Αυτή η μαλακία με τη μούμια πότε τελειώνει. Αύριο. Αλλά δεν θα ήθελα να τελειώσει. Γιατί είναι πολύ δυνατό. Άστο να παίζει, άστο να παίζει. Η Amazon πληρώνει για να δείξει Lec. Η Amazon που κολλάει. Anyway, what is G2's answer to Ezra or Karma? Maybe something creative, or maybe Korkinami. All right, that's also fine. I'm still. Έδωσαν Ezreal Karma, τρελή. Striker λένε τον coach των Shifters, ναι. Μάφια, αυτό δεν κολλάει τώρα κατάλαβα. Καλησπέρα Νίρο, είμαι Εράσμος, Ισπανία. Έχω χαθεί λίγο από το LoL. Σήμερα έχω χρόνο να δω πώς πάνε τα Lec Games. Πάρα πολύ καλά, μπήκες να δεις G2 vs Shifters. Μπήκες να δεις Λαμπροβάρα δαιμονισμένη με τη γοργόνα του. Πραγματικός, παιδιά, είναι πολύ καλός γοργόνος ο Λαμπρόβ. Αλλά πάμε ωραία, πάμε ωραία. Η Βαϊταλιτάρα είναι αυτή που ξεχωρίζει λίγο παραπάνω. Θα σας πω τι, ωραίο draft από Shifters, πολύ ωραίο opening. Ο Λούστερ παίρνει ανίβια, είναι versus Rise. Τα είδα όλα, προείδα όλα τα πικ τους. Τσάνκα 15 μέρες, πάμε boy. You know, I've been playing too much Riftbound when I think, oh yeah, Shifters, they've got a really effective mid-range control-y comp. I mean, look at it, like they've got so much objective control, they've got good poke, like setting up. Έχω δει το όνειρο σου, λέω, ωραία Μάκο, αν είναι top, σου κάνω gift sub. Το Vi θα περάσει το draft. Το Vi αυτή τη στιγμή δεν είναι και το καλύτερο για καμία από τις δύο ομάδες. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τις Shifters, αλλά δεν έχουν dive comp, αντιθέτως έχουν το τελείως αντίθετο. Έχουν λίγο kite comp, τρέχω προς τα πίσω, βαράω το πρώτο target και η Vi θέλει να πηδήξει μέσα. Ενώ η G2, επειδή οι άλλοι παίζουν αυτό το comp, το Vi είναι λίγο δύσκολο, είναι πάνω σε Ezreal. Δεν λέω ότι θα το δούμε γιατί έχει φύγει ο Jarvan, έχει φύγει ο Pantheon. Αλλά Xin Zhao είναι open, Wukong είναι open. Παιδιά, ο Σκάρνερ είναι open. Hello, Skifteri. Vayne ban. Ναι, αλλά ο Broken Blade παίζει Nar. Από πότε? Σκίμον Σκάρνερ, η αλήθεια είναι πίστευα ότι εδώ θα πάρουν Σκάρνερ οι Shifters. Δεν ξέρω γιατί μου κολλάει τόσο. Δεν μ' αρέσει, σας είπα ότι δεν μ' αρέσει το Vi. Θα μου άρεσε πολύ παραπάνω Σκάρνερ. Γιατί η Vi έχει ένα play σε αυτό το combo και το παίρνει χωρίς να έχει δει jungle matchup. Δεν μ' αρέσει το knock. Αλλά το παίρνει λίγο περίεργα. Παιδιά, και ο Μπουκάντα, το έχω πει, δεν είναι ο αγαπημένος μου jungler. Ο Μπουκάντα έχουμε beef. Hello, once nerd. Ναι, σας είπα, παίζει ο BB Nar, γιατί τα bans που έκαναν είναι Nar. Οκ, είναι ξεκάθαρο Nar. Mundo angle. Mundo σε Ezreal ανίβια, Zero damage. Αλλά παίρνει ένα πολύ scaling comp. Αυτό βλέπετε, το knock σκεφτόμουν, δεν ξέρω αν μου αρέσει ούτε το knock, δηλαδή το jungle matchup δεν ξέρω πώς το νιώθω και τα δύο picks. Σίγουρα το knock είναι καλό πάνω στη Vi, αλλά το knock ξέρω ότι δεν είναι καλό πάνω στον Ezreal π.χ. Ούλαφ! Θα έπαιρνε κάποιος Ούλαφ. Ποιος κερδάει game 1? G2 Shifters. Ακάλε! Πρέπει να ανίβια top. Pretty creative counter pick there. We can talk more about that when we get into the game. But the thing about Nocturne is I think it's quite good early. Okay, εντάξει, ακάλι top. Είναι ακάλι top. Λέω ο άλλος, bro, αποκλείεται να το βρήκε. Ακάλι για το Rooster, Κοίτα τι γίνεται. Το ακάλι μου αρέσει μαζί με τη Vi. Αλλά θέλω να δω πώς θα καταφέρουν να γυρίσουν τα fights. Γιατί το AD carry και το Mitsu δεν μπορεί να κάνει εύκολο follow-up στο Vi Akali. Αλλά είναι ωραίο draft. Οι Shifters μου αρέσει το draft που κάνανε. Είναι αρκετά ευρηματικό, αρκετά έξυπνο. Το Akali γενικά είναι καλό πάνω στα πάντα, μωρέ. Το Akali δεν χάνει lane. Γιατί μόλις σου βγάλει ένα μικρό trade σε πήγε half HP, είναι σπαστικό pick. Ο Nar σίγουρα καλύτερα team fights. Αν πούμε σε ένα σενάριο όπου η Akali δεν σνομπολάρει, ο Nar θα κερδίσει τα fights λίγο πιο εύκολα.
Αλλά κοίτα, εγώ σε αυτά τα matchup τρώω λίγο bait γιατί είναι G2 versus Shifters. Οπότε νιώθω πως ό,τι και να λέω θα κερδίσουν οι γη του. Last time was 2022, where he was playing on HLE Challengers. He lost that game, went 2-5 into a Scion matchup. You know who was playing the Scion? Tell me. Dundun. Oh. Yeah. Throwback. Yeah. It's been a while since we've seen him. As we get into game one, Skew Πάμε. also on his Nocturne 0-2. Βάλετε τα predictions σας, λεβέντες μου. Βάλτε όλους τους πόντους μέσα. Γιατί το game είναι έτοιμο να ξεκινήσει. Hello, Guzman. Πάμε Shifters! Όλοι οι φίλοι μου είναι Shifters. So I was looking at his top lane Akali games, but of course he did used to play mid lane as well. So that's my Σκύμον τι κάνει. Θα πάει invade στα Raptors. Το μόνο που βγάζει νόημα είναι ότι πάει invade στα Raptors. Do you know which team he was playing for, Vinny? Tell me. HLE Challengers. And you know who his opponent was? Tell me. Obviously you weren't listening because I just said it, Vinny. Ούτε στη φυλακή δεν βάζεις πόντους. Καλά περιμένετε. Όποιος το πάρει κέρδισε το game. Το πήρε ο Νοκ. Κέρδισε το game. Ο Μπουγάδας τώρα είναι σε φάση, τι κάνω. Εδώ το θέμα ποιο είναι, ότι μπορεί η Vi να έχει smite, αλλά εδώ αν είσαι έξυπνη Vi, ξέρεις ότι έχει smite και πας και χορεύεις με τον Νοκ. Γιατί αν ο Νοκ αφήσει τον buff low, εσύ πας και το κάνεις yoinkies, αλλά δεν ξέρεις τι spell έχει πάρει ο Νοκ. Γιατί αν ο Νοκ έχει πάρει ε level 2, σε σκοτώνει. Αλλά αν έχει πάρει W level 2, όπως παίρνεις για το clear, μπορείς να πάρεις τον buff και να φύγεις σαν κύριος. Αλλά στο τέλος της ημέρας δεν παίρνεις extra camps, γιατί τώρα η Vi για να γυρίσει στο game πρέπει να κάνει counter jungle. Αλλιώς είναι πάρα πολύ πίσω. Ουσεν Σακ, 50 win streak boy. Εγώ ήθελα να δεις 3 maps. Δεν ξέρω τι όρεξη έχω σήμερα. Κοίτα, ξέρω ότι οι Shifters μπορεί να είναι 0-3, αλλά τελευταία φορά κέρδισαν την Vitality ένα game. Και η Vitality είναι μια τεράστια... εδώ αυτός κινδυνεύει. Μπαίνει μέσα, ο Rooster νομίζω πως είναι λίγο μαγειρεμένος chat, αλλά θα πάει για το kill. Broken Blade φλασάρει και ο Skewmon καθαρίζει. Pop first blood για τον Nock. Αλλά είναι flash για τον Broken Blade, ενώ ο Rooster κάνει ignite και χάνει το kill pressure του. Βέβαια ο Nock ξεκινάει με το δεξί. Εδώ να σας ρωτήσω κάτι. Βλέπουμε competitive games. Ξέρεις ότι ο Nock πήρε τα Raptors από τη Vi και πήγε στο red της. Οπότε ο Nock πού μπορεί να είναι? Ξέρεις ότι ο Nock όταν η Vi σου τελειώνει το τρίτο της camp, έχει τελειώσει το τρίτο του camp, 100%. Άρα μήπως εκεί το σωστό play από τον Rooster ήταν να μην βρίσκεται τόσο μπροστά στο lane? Αυτό είναι το take μου εδώ. Και ένα μικρό guide και για εσάς, Ωραία, εδώ ο Skewmon κερδίζει το matchup. Αλλά θυμάστε τι σας έχω πει. Τι γίνεται όταν γίνεται αυτό το split του jungle. Ο Nock παίρνει το top side της Vi. Η Vi παίρνει το bot side της Vi. Τι σημαίνει αυτό, παιδιά? Ότι όλα τα camp της Vi θα κάνουν spawn πρώτα και μετά θα κάνουν spawn τα camps του Nock. Οπότε η Vi έχει πολύ καλό farming, ενώ τώρα ο Nock έχει καλό ganking. Παρ' όλα αυτά, αν ο Nock δεν γκανκάρει στο παράθυρο που έχει, η Vi θα έχει τελειώσει με τα camps και θα μπορεί να κάνει gank. Οπότε από εκεί που συνήθως οι junglers κάνουν copy-paste το ένα στον άλλον, ώστε να βρίσκονται στο ίδιο σημείο την ίδια στιγμή, στο ίδιο objective, αυτό δεν γίνεται πια. Γιατί ένας από τους δύο πρέπει να σκυπάρει tempo. Μπουγάδας. Και αυτό το skip το κάνει ο Μπουκάντα λοιπόν, γιατί αντί για να πάει και να φαρμάρει τα camps του που είναι όλα up, flash. Αντί για να πάει να φαρμάρει τα camps του που είναι up, κάνει gank, αποτυγχάνει στο gank και βλέπουμε ότι τρώει counter jungle από τον Nock. Οπότε το skip έγινε, αλλά ήταν κακό skip. Και ανεβαίνει πάνω στην πλευρά όπου χάνει το camp του. Δεν ξέρω τι κάνει ο Μπουκάντα σε αυτό το game. Φαίνεται lost. Δεν φλάσσαρε πάνω να πάρει το αυγό, μπορεί να φοβόταν ότι η Vi είναι κοντά. Αλλά ήταν περίεργο φλάσσα από τον Caps, ήταν ότι σε φάση δεν θέλω να πεθάνω. Άμπρε Guzman 95 win streak, παίρνε πάνω και παίρνε kill πάνω στον Han Sama.
Just gets taken down. Big man Rooster. Okay. Ωραίο. Μπατάκ και λέω Rooster, μπερδεύτηκα. Έδωσα τους Κορεάτες. Really didn't want to flash away from that. Maybe he underestimated the damage coming through from Padak. The TP will Περίεργο play, Han Sama. The wave is in a fantastic spot for Padak. Ναι, είναι και όχι φριζαρισμένο, αλλά πουσάρει πάντα του. Που σημαίνει ότι ο Παντάκ θα βρεθεί 400 gold μπροστά στο matchup. Against Vitality here coming up well so far in the early game, but Skumon's still the person that we have to be looking at. Ρε, παίζει με teleport, δεν παίζει με barrier. Το οποίο είναι λίγο περίεργο. Three-quarters of the way, half the way to level 6. When that Nocturne gets his paranoia, things become a lot scarier for you. Padaka's button, his flash obviously has the arcane shift, but if he uses that aggressively to try and put more pressure down on Han Solo and LeBron. Στο top το matchup παραμένει even μετά το first blood, δεν είχαμε καμία ιστορία. Yankees. Εδώ ο Skewmon παίρνει 6. Και ο Μπουκάντα παίζει λίγο πιο μπροστά. Θα κάνει ulti στο mid, έτσι ξέρει. Είναι πάνω στο root, παιδιά, δεν μπορεί να κάνει flash. Εδώ αν μπει μέσα η Vi παίζει να πεθάνουν και οι δύο. Γιατί ο Μπουκάντα ξέρουμε πως δεν έχει flash. Κλέψ' το, κλέψ' το! Βρω, εδώ του φώναζε ο Caps. Don't steal it! Don't steal it! Ο Παντάκ είναι πάρα πολύ low. Λαμπρόβ James, αστοχεί το bubble, αλλά ανεβαίνει το φάντασμα. Παιδιά, το φάντασμα εδώ με ένα καλό Q μπορεί να πάρει το kill. Δεν έχει flash. Ο Παντάκ είναι οριακό το range, είναι οριακό. Ήταν οριακό. Παίζει νόκ σαν και εμένα, παιδιά, δεν θα πω ψέματα. Παίζει νόκ σαν και εμένα. Τι κάνουνε, αυτό είναι πάρα πολύ ρίσκι. Κάποιος θα πεθάνει. Κάποιος θα πεθάνει. Οι G του το τρέχουνε. Μπουκάντα, έλα Μπουκάντα, αυτό είναι free Q, λεβέντι μου, είναι free Q. Τον σκότωσε. Δεν ξέρω τι κάνουν. Trimby still on the chase. The control ward down means that Han Solo will know he can't back here. Can't park there, mate. Instead, parks a little bit further away. It's good! Ο Παντάκ όμως τώρα που σάρει το wave. Μεγάλο wave, μεγάλο wave. Πρέπει να τρέξει γρήγορα ο Han Samama. Όχι, γιατί κάνει ulti. Θέλει να του κόψει το home guards. Είδα ρε, το γυρίσαμε στο τοπικό προστασματάκι. Έτσι πως παίζουμε, δεν ξέρω φίλε μου. Because you don't have a minion. So Han Sama immediately has to get away. Then the tower is stacking up, and then Skewmon, you've got no flash left. So a very Skewmon, what are you doing? With Shft is saying, you know what, we can dive this. And unfortunately, we have to go back to live, because I know that some shenanigans are happening. Παντάκι, ο Παντάκι. Oh my god, ήρθαν οι Avengers! Πού πας? Το τζάμπαρε, θα κερδίσει πάρα πολύ χρόνο εδώ. Έκανε ulti, bro. Παιδιά, ένα respect στον Skewmon, το που κάνει ulti για να πάρει το kill από το Han Sama, γιατί σου λέει Hans, είσαι πάλι στραγκλαρισμένος ρε φίλε, πρέπει να πάρει το κιλάκι. Πάνε να κόψουν την είσοδο στον Caps από το να πάει στο mid, ωραίο stun, τον κυνηγάνε με το Vi ulti, ο Caps δεν έχει που να πάει. Και εδώ πέρα δυστυχώς θα πέσει. Εδώ πέρα θα πέσει, απαντάει με πάρα πολύ damage, ο Skewmon κάνει ακόμα το camp. Ο Skewmon λέει το red μου πρώτα και μετά τον αντίπαλο. Skewmon εδώ το κερδίζεις 2v1, by the way. Το κερδίζεις 2v1. Actually το κερδίζεις, φάιταρε. Φοβισμένος. Flash από τον Μπουκάντα. Ο Μπουκάντα είναι μείον ένα flash. Ο Trimby τρέχει προς το tower, αλλά υπάρχουν minions. Οκ, κοιτάνε το tower, αλλά ο Han Sama κλείνει από δεξιά. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται, το game είναι φωτιά. Άστο να καίει, κυρίες και κύριοι. Και τώρα ο Skewmon δεν είχε ulti για να κερδίσει το fight. Είναι λίγο σοβαρή φιέστα. Καλησπέρα, Flatterer. Ω, Παντάκ. Άλλη μια φορά στο κυνήγι. Πόσο Han Sama. Ακούστε με λίγο. Ο Han Sama πώς κατέληξε να είναι μπροστά στο Gold σε αυτό το παιχνίδι, όπου τον πήρε σε όλο κιλό αντίπαλος και το wave ήταν πουσαρισμένο πάνω στον Παντάκ, αλλά στο τέλος όχι μόνο είναι μπροστά, θα πάρει και όλο αυτό το wave και θα βγει μπροστά και στο XP. Δεν είμαι σίγουρος. Θα στάρεις και HCC. Βρω, είπαμε το Lec HCC. Η αλήθεια είναι πως ο Σκυρόπουλος τους γκάπαρε αυτούς. Ωραίο Sadness, thanks for the shout out. G2 από πίσω έχουν το δεύτερο win. Κέρδισαν την escape.
τις προάλλες. Και ποιον άλλον έχουν κερδίσει? Fuck, δεν θυμάμαι ποιο ήταν το πρώτο τους game. Both AD carries find themselves even on kills. The Trinity Force slightly closer to completion from Padak. Δεν ξέρω αν ήταν bot. Είναι η Team Heretics. Έχουν κερδίσει Team Heretics και SK. Είναι το G2 Fraudwatch. Έχουν κερδίσει τις δύο χειρότερες ομάδες. Τώρα παίζουν με την τρίτη χειρότερη ομάδα και έχουν χάσει από τους Fnatic και από... καλό και από Rooster. Εδώ πάει για solo kill. Ωραίο flash από τον Broken Blade, αλλά αυτό είναι flash, έτσι κι αλλιώς. Ενώ βλέπουμε πως ο Rooster δεν είχε flash, δεν ξέρω αν είδαμε πότε το χάλασε. Βλέπετε το build του Broken Blade, έχει πάει το Magic Resist από νωρίς. Μήπως εδώ άξιζε αντί για να πας αυτό το Magic Resist να βγάλεις Hex Drinker. Να το παίζεις καιρό που λέει ποιες είναι οι καλές ομάδες στο HCC φέτος. Δώσε μας λίγο ρε φίλε τα ντοκουμέντα. Έχω δει ότι υπάρχει μια ομάδα οι Paranormal Invaders που έχουν HLL roster φάση. Θα φύγει ο Τρίμπαρος. Μεγάλο μάτσα, παιδιά. Λαμπρόβ vs Trimby, τα πρώην support του Comp. Πρέπει να ρωτήσουμε τον Comp ποιος πιστεύει ότι είναι καλύτερος. But bot lane has been killing each other permanently, and a lot of ganks from both junglers have been invested into bot lane, and the junglers often die when that happens. 6-7 είναι το Jojo, απλά φλάρα από την πορεία, οκ. Αλλά η Pain ήταν λίγο το roster τους περίεργο. Bot laners are recalling, so perhaps slightly more delayed. Yeah, recall coming out from Squad as well. Boom, so beep. To see that Drake take half HP as Rooster is slammed against the wall by Broken Blade. Οι Pain έχουν Heroic, Libra, που και οι δύο αυτοί δεν είναι για HCC, δεν ξέρω γιατί παίζουν HCC αυτοί οι δύο παίκτες. Bukada doesn't have any camps to take either, whereas Skumon still has his wolves, and if he has that extra treat, can actually upgrade his smite quite a lot earlier than Bukada. We talk a little bit about the early jungle invades and what it does for the team. It doesn't just split the map. But wake ups. Μήπως ο Νιούξ έχει καπάρει, ρωτάω τώρα. Δεν το λέω, ρωτάω. Μήπως ο Νιούκ είναι καλύτερος από σένα. Δείξε μου ότι δεν ισχύει αυτό. Υπάρχει ομάδα 6-7, ναι ρε, του Γιόγιου. Αυτό είναι kill. Αυτό είναι kill, δεν μπορείς να ξεφύγεις το Σανάρ. Προσπαθείς να το κάνεις το όλο όσο μπορείς. Πηδάς στον αέρα, πετάς μερικές πέτρες. Θες να πάρεις τα minions. Και ο Rooster σε καθαρίζει. Ωραίο γκάγκ από τον Rooster και τον Bukada. Εδώ έπρεπε να βγάλουν κάτι. Και χάρουνε τον πρώτο δράκο μόλις το 13ο. Όχι μόλις. Είναι πολύ το 13ο λεπτό. Άλλη μια φορά οι G2 ζορίζονται πριν το 20 με μια ομάδα που δεν είναι στο επίπεδο τους. Slowest Drake we'd had this split as well. The previous record was 12 minutes 11 seconds. That was about, I don't know, 12:40, 12:45 or so. I didn't keep an exact timer on when it went down because I was looking at the stat on the screen at the time, and then I looked back down. It's like, well, the Drake's already taken. We're popping up that little text bar that tells you what it does. It reminds us what it does. Σκερόπουλε, αφού ρε φίλε στο έτσι έχει jungler σαν και εσένα, πώς να μην σας ανοίξει. You want other things? No, I just thought you kind of had a thing going. Oh, I was looking up Karma's ability names. Oh. Because Focus, everyone says Mantrid in a flame, right? No one says Soul Flare. Σε ποια ομάδα παίζει? Για σας λέω, ήρθε η ώρα στο HLL να παίξει η πρώτη γυναίκα gamer. Οκ, ήρθε η ώρα. Το HLL πρέπει να κάνει την πρωτοπορία. Σκιούμον λέει Trimby, πού πας φίλε μου, αυτό είναι το jungle μου. Ο Σκιούμον παίζει λίγο σαν τηλίρο. Κάνει για D-Vena σίγουρα ρε, αφού στο D-Vena είπαμε είναι κάποιες ομάδες που ξεχωρίζουν, αλλά άλλες θα μπορούσαν να επενδύσουν σε κάτι τέτοιο.
It's when you have your largest window to take him down. He's very squishy in that small form. You know, the one thing I think we take for granted is so we've cast League for like most of its. Να πω κάτι. Παραπονιόμασταν πριν ότι το game ήταν fiesta. Οκ, τώρα δεν κάνουν τίποτα. Φέρτε μου πίσω τη fiesta μου. Skewmon, dive. Dive στο tower. Send it. And so when I say Nocturne's Q does this, there are people playing League right now that are younger than Anivia. That's so true. And it's one of those things I completely take for granted that, like, all right, there's probably people at home that have no idea what I mean when I say yeah. Sometimes I think there's people in the game that have no idea what it's doing as well. You watch that like 1 minute to 8 minute play minute. Yeah. It's always every day's different. Έρθει Ανίβια, dive κάποιον. Never know what you're gonna get. Well, I'd love to Κουνηθείτε, παλέψτε και δώστε μου το content που μου αξίζει. Οι G2 νομίζω έχουν μπει σε ένα πολύ πιο χαλαρό mood στο regular season. Το θέμα είναι πως είναι τόσο καλύτεροι από τους άλλους, όπου δεν χρειάζεται να tryhardάρουν 100% για να κερδίσουν. Αλλά στο τέλος της ημέρας, δεν βλέπω να δοκιμάζουν και κάτι, δηλαδή παίζουν τον R θα μου πεις. Okay, τον R είναι λίγο πιο δοκιμή. Ο Broken Blade δεν έχει παίξει πάρα πολύ R. Και είναι καλό το game τώρα με τις Shifters να δοκιμάσει λίγο R να δει πώς του βγαίνει. Ο Skewmon δεν παίζει Ivern στο solo queue. Ivern με teleport σαν τον φίλο μου τον Bowsy. Yeah, we'll have to see. Imperial Mandate on Lavrov matched by Trimby's Echoes of Helia means they're relatively equal in terms of damage. Σας λέω το meta αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που παίζονται. Αλλά πρέπει κάποιος να τα βρει και να τα δοκιμάσει. Okay, δεν είναι ότι παίζονται επειδή ξέρουμε τι είναι. Υπάρχουν picks τα οποία δεν ξέρει ο κόσμος αν είναι δυνατά ή όχι και πρέπει να τα δοκιμάσει ένας επαγγελματίας παίκτης για να τα φέρει λίγο στο προσκήνιο. Τώρα εδώ θα κάνεις gank. Ο Nock είναι σε range για να κάνει ultra. Χάνει το Meganar. Παίζουν γύρω από το Meganar. Μόλις το χάσει, η Vibe μπορεί να μπει. Δεν προλαβαίνει νομίζω. Βλέπετε τώρα αυτό το play. Είναι περίεργο play από την G2 όπου θα χάσει το kill, μπορεί να χάσει και το Herald, χάνει τον Occulti. Είναι ένα από αυτά τα περίεργα plays που θα κάνει η G2 που πίστευε ότι είναι safe. Αλλά εκεί, αν είσαι ο Broken Blade και ο Jungler σου κάνει το Herald και τον έχουν δει ότι κάνει Herald, παίξε από κοντά του. Δεν ξέρω γιατί δεν παίζει το Jack Jungle, γιατί θέλει πάρα πολλά resources. Είναι ακριβό pick, θέλει levels, θέλει gold. Είναι κάτι που δεν έχει δυστυχώς το jungle στο meta μας. Εύκολα. Είναι δύσκολο gank αυτό. Το πήραν το flash. Skewmon για κάποιο λόγο δεν φεύγει ευθεία. Και θα πεθά. Τι κάνει ο Skewmon? Εδώ ο Rice κάνει πάρα πολύ damage. Χύμα. Προσπαθεί να τον σκοτώσει, να του πάρει το αυγό. Βρίσκουν την κάρμα. Ο BB κάνει εδώ πάρα πολύ damage. Κάνει και slow. Ο Skewmon εδώ τι έπαθε? Κυριολεκτικά αυτοκτόνησε. Είναι πρώτο game οριακό, πρώτο tower. G2 φέρεται λίγο happy gaming θα πω εγώ και αυτό λέγεται happy gaming. Απλά περπάτα από την άλλη. Είναι επειδή έγραψε γρήγορη μέρα, μα γρήγορη μέρα σημαίνει και 2-0 shifters. Γιατί το αποκλείουμε αυτό, γιατί δεν υπάρχει το 2-0 shifters στο μυαλό μας. Πάντως βλέπω ότι ο Skewmon έχει μερικά θέματα, okay. Είναι GOAT, αλλά φαίνεται ότι σε κάποια picks δεν είναι πάρα πολλά. Π.χ. το knock του, δεν νιώθω ότι είναι τόσο άνετος όσο το Pantheon του. Ή το Vi του, ή το Xin του. Έχει μερικά picks τα οποία είναι πολύ καλύτερος. Και ενώ είδαμε το μυαλό, ότι υπάρχει μυαλό ρε φίλε, πάρα πολύ ωραίο macro, πάρα πολύ ωραία moves. Broken εδώ πέρα θα πιαστεί. Δεν τον βλέπω να φορσάρει πάρα πολύ με τον Ox σε σημεία που θα μπορούσε. Δηλαδή να παίζει τα fights όπου θα μπορεί και να κερδίσει διάφορα πραγματάκια μικρά. Tower για δράκος. 1300 gold η διαφορά. Δεν είναι άσχημα για τους shifters. Γιατί μπορούν να χτίσουν τα items τους και να παλέψουν στον δεύτερο, τρίτο δράκο.
Μήπως μιμούνται τους T1. Bro, τι γίνεται, όλοι κάνουν copy του T1 και έχουμε καταλήξει εδώ. Then we can start playing for the dragons in the future. So I think it was a wise choice. I think Shifters play patiently, and the fact that they get the flash out from Broken Blade is an even bigger advantage for Shifters. Nice overall for them. 1,000 gold lead at the 20-minute mark against G2. Pretty solid. We have seen them in similar positions before. Η Ανίβια είναι μπροστά στο XP, όπου είναι καλό. Ezreal μαζί με Corki υπάρχει μικρή διαφορά. Το jungle θα πω ότι είναι even. Και στο top lane ο Rooster έχει 1000 gold lead, παιδιά. Ο Rooster έχει 2 items. Τρίμπι, αν κάνεις flash σώζεσαι, αυτή είναι η ερώτησή μου. Η απάντησή μου είναι ότι δεν θα κάνεις καν flash και απλά θα πεθάνεις για να δώσεις το κιλάκι πάνω στον Han Sama, όπου τώρα μεγαλώνει η διαφορά του Han Sama, ειδικά αν σκεφτούμε ότι μπορεί να πουσάρει και mid. Εδώ είναι η διαφορά, παιδιά. Βλέπετε Broken Blade για άλλη μια φορά, εκτός weak side, είναι διαφορετικός παίκτης. Ξέρουμε ότι είναι εκεί. Δεν τον βλέπει. Δεν τον βλέπει. Τον βλέπει τώρα. Θα πάνε για dive. Δεν έχει flash. Το γνωρίζουν αυτό. Προσπαθεί να βαρέσει τον Μπουκάτα που πάρει το kill. Αλλά ο Rooster κάνει πάρα πολύ damage. Broken Blade. Για αυτό το game είναι μια μαύρη τρύπα. Θα βλέπουμε Rise στο Season 2 τώρα που θα βγει το Phase Rush. Έχει το άλλο. Δεν είναι το ίδιο, αλλά μετά από ένα σημείο θα το προκάρει και εύκολα. Δεν καταλαβαίνω το build του Broken Blade. Γιατί να πας Negatron Cloak και να μην πας Hex Drinker. Επειδή το Negatron θα το κάνεις τρίτο item κάτι. Αλλά μέχρι να φτάσεις τρίτο item είσαι 0-3, 1500 gold lead. Okay, να το πούμε και αυτό, ότι είσαι πάρα πολύ πίσω μέχρι να κάνεις το Negatron κάτι. Πιο φθηνό, πιο πολύ MR. Δεν είναι το θέμα το MR. Το θέμα είναι ότι μπλοκάρεις το burst μετά, τη σακάλι. Το έχει βγάλει. Και δεν βλέπω να έχει βγάλει value το item. Οπότε είναι πεταμένα gold που σου καθυστερούν το δεύτερο item σου. Εδώ είναι καλό damage για τον Corki ακόμα και χωρίς ρουκέτα. Ο Corki φέρνει να είναι το λαμπερό άστρο της G2 για τώρα. Το item πέθανε 3 φορές. Αλλά ισχύει, το έχει παίξει λίγο shit. Το έχει παίξει και ο ίδιος λίγο περίεργα. Δεν θα διαφωνήσω καθόλου με αυτό. Ωραία, αλλά παιδιά, έχουμε Fed Akali και Fed Corki. Ποιος θα διαπρέψει? Εγώ θα πω πως κορεάτικη Fed Akali στο level 15 είναι demon. We've had enough of BB in the side lane trying to match into Rooster. He just can't survive it right now. So we're going to put Caps over there instead. BB, πώς σου ακούγεται ο Sion? Λέω τώρα, πώς σου ακούγεται ο Sion? I still don't think it's an easy match. I'm not saying it's easy, but it's probably easier than Broken Blade getting. Bro, ο Rooster είναι μια χαρά κορεάτης, απλά έχει μπλέξει με τους terrorist. Mainly just Akali doesn't have the fastest wave clear, so Rise walks up, one shots the wave clear. And that's the biggest pressure point that they can have. Broken Blade actually setting up a bit of a freeze here in the top lane, trying to get some XP back where he can. He's very close to level 15. The Dragon spawning in a minute. Καλά, ξαναλέω, οι G2 δοκιμάζουν τώρα πράγματα. Είναι ξεκάθαρο ότι δοκιμάζουν να παίξουν τον NAR, να δουν πώς θα τους βγει. Οκ, αυτό κάνουν πάρα πολλές. Και η BLG αυτό κάνει, δοκιμάζει πράγματα. Ομάδες που δεν έχουν πολλά πράγματα να αποδείξουν, δεν θα κάτσουν να τρεχαρντάρουν versus τον Shifters. Μπορεί να κάτσουν να τρεχαρντάρουν versus τον Carmine Corp. Ο Tarx το passive του Corki έχει πολύ καιρό. Πάμε για διάλυση, Μίσα. Το σχολιάσαμε χθες. Το μέλλον των eSports δυστυχώς είναι λίγο θολό. Λίγο θολό. Όχι, 3 items ο Hans Sama. Παιδιά, ο Hans είναι πάρα πολύ fed. Τι κάνει το passive? Είναι true damage σε critical σε synprox. Είναι αρκετά ωραίο passive γιατί βγάζεις damage όσο tanky κι αν είναι ο αντίπαλος. Εδώ κάτι μπορούμε να δούμε. Τα μάτια μας είναι πάνω στην Akali. Το knock-up θα πιάσει 2, ο Trimby θα φλασάρει, ο Broken Blade θα γίνει μεγάλος NAR. Ο Doran, ο άλλος έγραψε Doran και βλέπω τον Broken Blade και νομίζω πως είναι ο Doran. Παίρνε πάνω στον καψερό!
Τα φώτα κλείνουνε. Ο Rooster θα μπει και αυτός μέσα. Πιάνεται η Akali, είναι feared. Παίζει να τη σκοτώσουν μόλις βγει μέσα από το Shroud. Αλλά τελικά δεν υπάρχει damage. Ο Han Summer αυτός που προσπαθεί, αλλά μετά ο Skewmon πεθαίνει με το double kill για τον Ezreal. Και ο Δράκος θα πάει στην ομάδα των Shifters. Κακό fight από τον Gaps, όπου πιάνεται κατευθείαν, πεθαίνει και μετά ανοίγει δρόμους για να πάνε Baron οι Shifters. Δεν θα πάρουν και το kill. Ο Rooster δεν είχε shutdown. Να το πούμε και αυτό, δεν υπήρχε shutdown. Αλλά ο Gaps το περπατάει λίγο πολύ μπροστά. Προσπαθεί να πάει για κάποιο λόγο στον τοίχο, ενώ έχουν κερδίσει το fight. Έχουν πάρει το flash της Karma, η Anivia πάρει από τον τοίχο. Ο Gaps για κάποιο λόγο πάει έτσι. Γεια σας. Η αλήθεια είναι πως τρολάρουν λίγο. Δεν είναι ωραίο να βλέπεις τους G2 να μην παίζουν καθαρό game. Είναι άσχημο. Hans θα χάσει τον dash του από νωρίς. 2 άτομα εδώ. Broken Blade είναι ακόμα κάτω. Hans άμα τον έκλεψε. Τι Shifters. They are actually shifting. Δεν είμαι σίγουρος τι κάνει ο Caps εδώ, να σας πω. Και μετά φλασάρει κιόλας και πεθαίνει. Να, βλέπετε, καταλαβαίνω ότι μερικές φορές μπορεί να λέμε ότι δεν παίζουν σοβαρά. Αλλά εδώ δεν είναι ότι δεν παίζουν σοβαρά, είναι ότι παίζουν άσχημα. Okay, δέχομαι να μην παίζουν σοβαρά. Δεν δέχομαι να παίζουν άσχημα. Είναι το ίδιο με τη T1. Είσαι η G2 στο τέλος της ημέρας. Πρέπει να κρατήσεις ένα επίπεδο. Τρία items και ο Ezreal. Η Anivia πηγαίνει. Ποιο χάζει είναι? Rocket Bell. Okay. Ο Rooster πλησιάζει GA, είναι ακόμα μακριά ο Skewmon από αυτό. Αλλά τώρα είναι μεγάλη διαφορά, είναι 2,5 χιλιάρικα με Baron. Και οι G2 θα πρέπει να θέλουν να κάνουν fight, αλλά δεν πήραν καν Summoner στο προηγούμενο. Το μόνο Summoner που πήρανε είναι το flash της Karma, δεν είναι ότι χάσανε fight. Και τώρα η Anivia είναι στόχος που μπορούν να κυνηγήσουν. Είναι ότι χάσανε το fight και η Anivia έχει στόχο στα μάτια της στην ομάδα των G2. Να, το wave clear είναι λίγο. 1000 gold synth στη διαφορά. So κάνουν λίγο. Επίσης δεν είναι καλύτερη τουρκική, δεν έχει σημασία παιδιά. Όσο καλός και να είσαι, αν χάνεις λεφτά, τον κλείνεις στο σπίτι. Όλες οι μεγάλες τουρκικές ομάδες έχουν κλείσει. Δεν υπάρχει πια μεγάλος οργανισμός στην Τουρκία. Broken Blade finds this crazy flank into flash, into ulti. It's very difficult for G2 to play and the fact GA για τον Μπουκάντα, ζώνια σχεδόν full για τον Rooster. Εντάξει, είναι σχετικά μεγάλες οι διαφορές. Δεν είναι unwinnable το game, αλλά οι Shifters έχουν πολύ το πάνω χέρι. Αργούν να πάρουν το soul. Το AD carry είναι even, το mid είναι even. Τα δύο lanes που σε ενδιαφέρουν είναι even. Ο Λαμπρόφ είναι αυτή τη στιγμή σχεδόν item πίσω, αλλά επειδή δεν έχει κλείσει μπότες, νιώθω πως η Karma δεν έχει ακόμα το επόμενο item και θα φαϊτάρουν με ίδια spikes. Πάλι δεν μπορούν να κάνουν wave clear. Από ό,τι φαίνεται σε 25 δεύτερα που τελειώνει ο Baron, οι άλλοι μπορούν να πάρουν και άλλο tower. Και οι G2 φοβούνται λίγο παραπάνω στο να κλικάρουν ευθεία και να προσπαθήσουν να κάνουν damage, όπου είναι περίεργο. Γιατί βλέπουν οι Dracali στο mid lane και η Akali αν αρχίσει να έρθει στο fight και μπορούν να πάρουν κάποιο kill, μάλλον πιστεύουν ότι δεν μπορούν να πάρουν το kill γρήγορα. Ωραία, power play 2.200. G2, τώρα θέλω να μου δείξετε ρε φίλε ότι είστε μια ομάδα που μπορεί να παίξει από πίσω. Γιατί είστε αρκετά πίσω. Okay, well that is tech that I've never seen before, but I do still think that maybe a Zhonya's would have made a little bit more sense. Hey, everyone likes Rocket Belt, Betty, okay? You can dodge away from an Aqua Prison. Right. You can dodge away from a Tidal. Αλλά όσο για αυτό που λέμε για τη μίσα, για πολλοί οργανισμοί θα κλείσουν. Είπαμε, το League of Legends, ειδικά κάτω από το Lec, δεν βγάζει λεφτά, αντιθέτως χάνει πολλά λεφτά. Μόνο η Γαλλία έχει καταφέρει να είναι σωστή χώρα με το πόσο λεφτά βγάζει. Τον είδανε. Παίρνουν πάνω στον Hans, αλλά δεν υπάρχει follow-up. Ο Skewmon κάνει το ulti, θα πάρει το kill. Ο Μπουκάντα το πήγε πάρα πολύ ευθεία εδώ, δεν θα πω ψέματα. Παίρνει μέσα ο Broken Blade, ψάχνει τον Nuke, αλλά μετά βλέπει ότι έρχεται και η Akali και λέει κάτσε να την κάνουμε chain CC. Και την κάνουνε chain CC, μα λέγες, ήταν τέλειο αυτό.
Ήτανε πάρα πολύ ωραίο αυτό το change, εσύ δεν κατάφερε να κουνηθεί. Και τώρα ο Παντάκ είναι μόνος του στην άλλη πλευρά, με μία Nami και έναν core και να κάνουν πάρα πολύ damage. Booble για να δώσει movement speed και shutdown στον Hans Mama. 3 kills free για την G2. Αυτό, βλέπεις, αυτό ήταν λίγο δείγμα καλύτερης ομάδας. Είχαν το lead, αλλά εδώ θυμάστε στην αρχή τι είπα. Είπα στην αρχή ότι η Vi δεν μου αρέσει αυτό το draft. Γιατί αν η Vi μπει, ποιος ακολουθεί. Δείτε εδώ. Πού πάει ο Μπουκάντα. Δεν έχει follow-up. Δεν μπορεί να κερδίσει ποτέ τον Κόρκι στο backline. Οπότε μπαίνει. Και μετά επειδή μπαίνει τόσο, μπεϊτάρει την Ακάλη εδώ, κανονικά αφήνει τον Μπουκάντα να πεθάνει. Δεν αξίζει να πεθάνει η Ακάλη για τη Vi. Με τίποτα. Οπότε ναι, το trade ήταν πολύ μεγάλο. Ο Hans Sama μπορεί να παίξει το fight, γιατί μέχρι τώρα ό,τι fight έχουν παίξει, ο Μπουκάντα κάνει μιλή ulti. Όχι, κάνει μιλή ulti και η Ανίβια κάνει follow-up, αλλά εδώ έκανε πολύ μακρινή ulti. Δεν ξέρω αν οι G2 απλά λένε σε φάση ότι αυτό είναι το ένα combo που έχουν, οπότε θα παίξουμε γύρω από αυτό. Το game τώρα είναι even. Και σιγά σιγά το item του Broken Blade, το Negatron Cloak, θα βγάλει value, γιατί φτάνει στο αντικείμενο που κλείνει από αυτό. Δεν το πιστεύει ο Striker. Ο Striker είναι ήδη και αυτός με τη ζώνη, παιδιά. Κοιτάνε στο mid τον Hans. Ω, πάλι τρολάρει ο Μπουκάντα. Θα φάει one shot, παιδιά. Εσώζωσε. Αλλά το θέμα είναι αν μπορούν να πάρουν κάτι πίσω. Θα μπει μέσα ο Rooster. Θέλει πάρα πολύ το kill. Το θέμα είναι πως δείτε την damage κάνουν πάνω στο Rooster που καίει το Zonias. Είναι Μπουκάντα back-to-back throws. Θόλωσε λίγο εδώ και το πρόβλημα πάλι δεν παίρνει στο flash του Hans. Πάλι δεν παίρνει στο ένα summoner που χρειάζεται. Broken Blade. Τι έπαθες Levendim. Τι έπαθες Levendim. Μπαίνει μέσα ο Broken Blade. Δεν μπορεί να βρει καλό ulti και εδώ θέλουν να πάνε Baron. Αλλά τώρα δεν μπορούν να πάνε καν κοντά γιατί πρέπει να πάρουν το mid. G2's wasting a lot of time trying to stay in mid. They don't have a jungler. But like bot wave needs to be caught right now. Like they're better off just pushing out the waves, resetting, going to catch. Like Shft is completely fine stalling them here because the longer they keep G2 here, the longer the deaths aren't punished. Είναι okay για τους shifters αυτό. Αλλά δυστυχώς η Ακάλη δεν μπορεί να βγάλει value. Ποιος είπε πριν ότι στα χέρια του Rooster η Ακάλη δεν είναι κορεάτικη? Ποιος το είπε αυτό chat? Εδώ τι έπαθε η Ακάλη μου, πιάνεται από το bubble και μετά φλασάρει για να πάρει το kill στο knock. Αλλά τρόλαρε μετά και ο Broken Blade, οπότε το fight είναι even. Οπότε το fight είναι super even. Spectra έγινε κορεάτης σήμερα, έγινα και εγώ κορεάτης. Ο Caps θέλει, για να δούμε λίγο το XP του Caps. Δεν έχει damage ο Ezreal, boom! Είναι δεύτερος. Η υπόλοιπη ομάδα δεν έχει damage, αυτός είναι λίγο τρελαμένος, αλλά έχει tenacity, μπαίνουν πάνω στο πουλί! Ο Νόκ ακολουθεί το πουλί. Βέβαια, η Vi ουλτάρει τον Νόκ, ο Broken Blade σε δύσκολη θέση. Ο Rooster απλά στο λάρι το fight και παίρνουν πάνω στον Nocturne που θέλει να φύγει μακριά. Πρέπει να πάω εδώ για να δω τι Summoners έχουνε. Αλλά παιδιά θα πεθάνει και θα χάσει και το GA του. Το κυνήγι εδώ δυστυχώς δεν βγάζει Vi. Hey, οι G του λένε μάγκες, πήραμε Gold Lead. Ήρθε η ώρα να τρολάρουμε. Πήραμε Gold Lead. Ωραία φωτογραφικό να φύγει από εδώ. Α, εγώ το είχα. Sorry. Summoners. Τίποτα. Κανένα κάμενο Summoner. Δεν ξέρω πώς σε αυτό το game κάνουν τόσα throws χωρίς να καίνε Summoners. Πάει, μπες. Καμάτε μη μπράδα. Καμώ το κόρκι πόσο damage κάνει. Σκιούμον την είναι καλύτερο σε knock. Την απάντηση την ξέρεις φίλε μου. Ακούστε με λίγο. Αν εγώ ήμουν knock σε αυτό το game, το game είχε λήξει. Ναι, Νίρο, θα είχατε χάσει! Shut the fuck up. Ωραίος τείχος. Οκ, να πω και ένα μπράβο, ένα shout out στο Nuke, όπου κάνει έναν πάρα πολύ ωραίο τείχο. Ακολουθία με το stun. Ένα όμορφο respectable play από το Nuke.
So they probably assumed the rest of the shifters were resetting at the same time. So it's a, hey, we've just got nuke out by Α, Mission itself, win. everyone else is back Εγώ δεν in βλέπω win, φίλε. Εγώ βλέπω ένα πάρα πολύ derby. Ωραίο. Ο Κόρκι γιατί είναι τούμπανο. Glasgow definitely caused the death, Ακούς το λίγο. but it's maybe Κόρκι με αυτά τα items και Ezreal με αυτά τα items, η διαφορά τους είναι ένα ζήλ από άποψη ολοκληρωμένων αντικειμένων. Αλλά καταλαβαίνετε για ποιο λόγο μου αρέσει παραπάνω Κόρκι, έτσι. mid lane will be where we play for the next while, Betty, because there's a Chem Soul available to G2 in 20 seconds, and there's a Baron up. Well, G2 actually don't have to engage with the dragon at all. They could throw Οι G2 πάνε Baron. Τους λένε ότι αν θέλετε να παίξετε Draco, είστε ευπρόσδεκτοι. I see the Nocturne, I see the Rise on the minimap. Right, it's a 4-item rise, right? It's Caps' rise. Rise το καίει αυτό. Ωραίο Rise την damage. Pretty sharpish. Τον έχουν υπερβολικά low. Well as Hans Summer caught out a little bit. Οι άλλοι θέλουν να κάνουν. Είναι late το Baron τελείωσε. Αν πάει να βαρέσει ο Hans Sam, ο Baron τελείωσε. Δεν προλαβαίνουν να μπουν. Paranoia out, and yeah, you can't collapse anymore. As Shifters, the good Baron take by G2. Έξυπνο call αυτό. Will turn their attention. Και τώρα πάνε top για να πάρουν gold. Gonna be a tier 2. Θέλουν να ανοίξουν towers για να ανταλλάξουν τον Draco. They don't care about the dragon. Όπου δεν είναι κακό call, ειδικά αν πουσάρουν και το mid. They're constantly having to react and like again, say what you will about G2. Αυτό θέλω να δω λίγο το μάκρο των G2, okay? Γιατί όλοι ξέρουμε ότι το μάκρο τους ξεχωρίζει λίγο. Μετά από το first stand έχουμε δει πάρα πολλά πράγματα από αυτούς. The wave clear with the Nivea will finally arrive. The dragon is secured, but I think G2's happy with the Baron in the top tier 2. Yeah, they'll take that trade, right? They're now 3.500 χιλιάρικα gold. Αυτός είναι μόλις ο δεύτερος δράκος. Νομίζω ότι είναι ο τρίτος δράκος για shifters. Αλλά είναι ο δεύτερος. Και rapid fire κάνω έτοιμο για το Hans Sama. Λοιπόν, παιδιά, έτσι πως βλέπετε τώρα το game. Ποιος κερδίζει? Σύμφωνα με τα μάτια σας και την εμπειρία σας, γιατί είστε μεγάλοι εμπειρικοί παίκτες, ποιος κερδίζει? Ένα G2. 2 G2. Αυτός είναι 0. Θέλω να δω αν κάποιος πει shifters. Να το είπε. Παιδιά, ένας είπε shifters. Οπότε αυτός που είπε shifters πρώτος, αν κερδίσουν οι shifters, παίρνει gift sub. Okay, αν κερδίσουν οι shifters, ο Σάκης παίρνει gift sub. Fanatic. Καλό. And you might think it's dead. Oh, you don't know. Okay, you don't know. Ήτανε test. Rise and rise again. Αλλά αν κερδίσουν οι G2, όσοι είπατε G2, κάνετε εσείς gift up. Φύγαμε. W's in the chat. Άμα κερδίσουν οι shifters, βγαίνω γυμνός στο cast. Το είπε! Views! They also don't have the longest range. Ooh, right? Hans poke though. Yeah, Corky's poke is good, but his auto attacks aren't that long. That's true. Nor rises, nor broken blades. Bro, άκουμε λίγο, Μπουκάντα. Εγώ λέω να μην ξαναπαίξουμε Vi. Οκ, μεταξύ μας λέω να μην ξαναπαίξουμε Vi. Opinions. Δηλαδή, αν ήμουν καχύποπτος, θα έλεγα ότι έχεις κάνει κάτι περίεργο με τους πόντους σου. Τι κάνει? Come on, man. Έχει χάσει 2 Q flash μόνος του, ρε. Μόνος του, 2 Q flash. Και έχει χάσει και 2 fights μόνος του. Δεν απαγορεύεται αυτό, παιδιά. Είμαστε σε ένα επίπεδο. Μπουκάντα. Έχουν πάρει 3 inhibs. It's cooked. It's cooked. Τώρα οι άλλοι παίζουν... πώς το λένε? Αυτό που κάνεις defense στα towers, μωρέ, τέτοιο πράγμα. Τέτοιο game, δεν παίζουν LOL. Προσπαθούν να βάλουν tools μέσα για να κάνουν defend τα minions. Ωραίο κύμα, γιατί ζωνάρει το rooster. Ζωνάρει την ομάδα του rooster από το να πάει με τους υπόλοιπους. Ο Λαμπρόφ ζει, ο Caps κάνει ένα χαλαρό 2v1 από την άλλη πλευρά. Damage πολύ μπορεί να μην έχει περάσει, αλλά τώρα μπορεί να μπει με την υπόλοιπη ομάδα να πάρουν ένα kill. Και να αφήσουν τον Μπαντά και τον Nuke μόνος τους, ώστε να κάνουν κάποιο defense. Ο Μπουκάντα έρχεται και μπορεί να φάνε τον Gorky, αλλά ο Skewmon θέλει να πάρει τα LP και λέει: εγώ βαράω τον Nexus. Εσείς κάτω τι θέλετε. Άρα το game θα τελειώσει. GG well played. 1-0 για την G2. Παίζουν tower defense, ακριβώς παίζουν tower defense. Και εσύ κατά βάθος ξέρεις ότι δεν κερδίζουν οι shifters, γι' αυτό είπες gift sub. Ναι, κοίτα, η αλήθεια είναι πως έστειλα μήνυμα στον Μπουκάντα και το είπα κάνε Q flash και αστόχισε το πάλι. Ο Μπουκάντα, επειδή έχω μπει μέσα ρε φίλε αν κάνω το gift sub, μπορείς να με κανονίσεις λίγο. Δεν θέλω badge. Αύριο.
Tomorrow. Ουκάντα map for G2. Έγινε. Α, MVP. Λέω κι εγώ. Ύποπτος ο Μπουκάντα, πολύ ύποπτος. Ύποπτος ο Μπουκάντα, Αυτό είναι τραγούδι, Σάντονες, να αλλάξω game μετά. Όταν τελειώσει το LC να παίξουμε λίγο πραγμάτα. Brother. Let us break this, brother. Πάντως είναι σαν να βλέπω το πρώτο game G2 vs SK. Η ερώτηση είναι τώρα που κέρδισε η G2. Τεστάρει ένα ακόμα παιχνίδι για να δει πώς θα πάει. Ποια είναι η γνώμη σας? Γράψτε μου τώρα στα σχόλια. Τι μπουγάντα, τι Gent Vai, το ίδιο πράγμα. Τι είναι το Gent Vai? Ρε, το πρόβλημα με τον Μπουκάντα είναι ότι πλήρωσαν 200.000 ευρώ για να τον πάρουνε. Οκ, 200.000 ευρώ. Που αν τον διώξεις, είσαι μείον 200.000. Είναι τρελό αυτό. Ρε, no BM στον παίκτη. Αυτό είναι BM στον οργανισμό. Ότι πήγαν οι άλλοι και δώσανε τόσα λεφτά. Έπαιζε. Ήταν στο LFL, νομίζω στο Scarming Corp Blue. Και τον πήρανε οι SK. Και μετά οι SK τον πούλησαν 200.000. Οι BDS τότε νόμιζαν ότι παίρνουν τον καλύτερο παίκτη στον κόσμο. Δεν ξέρω φίλε, πάρ' το. Παιδιά, ποιος jungler λένε ότι τώρα από το LFL είναι έτοιμος να παίξει Lec, ξέρετε? Ξέρετε για ποιον jungler λένε ότι για να παίξει Lec? Ο Zixi. Ο Zixi! Ο Zix ήταν ο προηγούμενος jungler του Comp. Δεν πήγε παράδεκτα το game. Βρήκα παράδεκτα δεν πήγε αλλά το χάσε μόνος του. Όλο το game το χάσε μόνος του. Και σε αυτό το επίπεδο να χάνεις abilities με αυτόν τον τρόπο είναι λίγο περίεργο. Είναι λίγο περίεργο, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Δεν ξέρω. Άλλαζα jungler in game με pose αν έτρεχε έτσι ο Μπουγάδας. Σκληρό. It's time for Africa. Ταμπιραμπιρα. Πάμε. Waka waka. Στην καλύτερη στιγμή ήρθα. Παιδιά είπε just end this shit game. Το ακούσατε.
Ο Σκιούμον δεν ήθελε να παίξει άλλο. Δεν ήθελε να παίξει καθόλου. And thank you, Skewmon, for making us forget about this horrible throw once again from Shifters. I'm sad, man. Like, they had it all. I'm mad. They had it all. I'm so mad. I Calm hate. down, Jack, okay? No, I will not calm down. I hate Shifters because I keep feeling like I want to sell this team. I'm hyped for them. I believe in them. It's like Σάκη, being a τίποτα να fan. διορθώσει ρε. I Απλά can έπαιξε call άσχημα. it. Απλά ο Μπουκάντα δεν είναι Break down a little bit, Lec okay? επίπεδο. I'm not Το gonna θέλει, break όχι, down- δεν είναι break Lec down επίπεδο. something that happened this game, okay? Είναι απλό. Because Μερικές early φορές game- απλά Break δεν it είσαι. down later, though. I will break it down later. No. I'm down on the crash out here because Δεν είναι κακό. Talk to me, Jack. Finn, okay? This Shifters roster, it keeps getting winning lines against every team in the league. They 2v2 killed bot this game. We've seen Rooster have fantastic Jace performances. We've seen every single individual member do well. Yet they Αν θέλει Shifters να terrible βελτιωθεί, plays. αλλάζει Like, jungler. Είναι what? απλό. Show this mid lane play. Show me it. Like, how do you do this? Στέφανε, ναι, ρε, This πέταξαν is τα λεφτά στο such an κάδο. Let me easy explain game this, to okay? win. So, mid prio is important, we all agree. Prio. Here maybe Bukata goes a little bit deep. Where's he going? He goes a little bit deep and Caps is maybe left a little bit unchecked and maybe goes a little bit 1v9. Παιδιά, σε ένα Lec. Σε ένα Lec. Come on, it wasn't all bad, right? Όπου υπάρχει ο Σκιούμοντ, Right? ο Λίντσας, ο it's Ρίλετς, just sad. ο Like, Ελγιόγια, ο how did this Γιάικ, happen? And I understand ακόμα that και ο when you βελτιωμένος lost, Σίσμα. being in a winning situation, Δεν χωράνε κακοί junglers, το καταλαβαίνετε. advantage you get, but for me, it's Όταν more οι 6 the junglers που nervousness είπα than- είναι I don't know, δημιουργικότατοι, fundamentals. βγάζουν I don't know plays, what you think of κουβαλάνε it. I never games, been in a ο situation, so you skins, guys have. ακόμα και ο skins που έσαι καλά games. Δεν μπορείς να έχεις έναν jungler σαν τον Μπουκάντα. Είναι βαρύδιο. Και είναι βαρύδιο. Έχει ανέβει πολύ το επίπεδο στο jungle. Δεν είμαστε σε ένα μέτα που παίζουμε σε Τζουάνι και παίζουμε Maokai. Οπότε μπορώ και εγώ να πάω και να παίξω games στο Lec γιατί παίζω Maokai σε Τζουάνι. Πρέπει να είσαι μηχανικός. Οκ, πρέπει να είσαι έξυπνος με το πώς παίζεις το game και πρέπει να ξέρεις τα πάντα. Είναι πολύ ψηλός ο πύχης. I mean, you can tell that G2 is the better team because when G2 gets the lead, they just run Εγώ away στο with the Razork game, δεν το είπα γιατί ήξερα ότι θα παίξουμε ξύλο από pushing you in Razork. and choking you out. And in this game, G2 Shifters had the wins. Nash as well, and it's like, yeah, you got some towers, but once G2 is the one in the driver's seat, it's so Ειδικά hard αν for στόχος Shifters to σου really είναι find να κάνεις anything κάτι else to take that internationally, lead. χρειάζεσαι καλό jungler. Shifters just have this thing where if they feel pressure, Αλλά και ο Ίσμα για 200 χιλιάρικα όχι θα έλεγες προς Θεού. Απλά έβαλα τον Ίσμα σαν παράδειγμα γιατί ο Ίσμα δεν ήταν καλός jungler στο Lec. Αλλά το βλέπετε ότι παίζει μερικά καλά παιχνίδια. Οκ, υπάρχουν games τα οποία κουβαλάει. Και δεν τον χεϊτάρω, απλά όντως πιστεύω ότι είναι Lec level. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή οι Shifters είναι σαν κάποιος που έχει χάσει τα λεφτά του στο στοίχημα. Και επειδή έχει βάλει τόσα λεφτά στο στοίχημα, είναι σε φάση πρέπει να ρεφάρω. Και συνεχίζει και βάζει κι άλλα μέχρι να ρεφάρει. Αντί για να πει φτάνει, έχασα ό,τι έχασα, we move on. By BB, so I want to bring you the first flip here. So Shifters. Ας μια χαρά είναι. Ναι, αλλά έχουμε beef με το. They're deciding, okay, the dragon not for us. So I don't have any camps upside. I'm just gonna sit here and camp BB. So good play by Shifters. BB is pushing a wave and just gets went on by Rooster and Bukata. And it's a clean kill. Έτσι καλά και στο LFL μια χαρά θα ήταν. Yeah, it can happen. Anyone can do this. Απλά δεν καταλαβαίνετε το πόσο έχει ανέβει το Lec επίπεδο στους junglers. Είναι πολύ ψηλό. G2 is doing an objective, and BB decides to push a wave, and you see here Bukata's actually snuck into this bush, and once again BB is pushing a wave, Nocturne is doing the objective, and BB dies. Wait, It's a mistake. It can happen. It happened to me many times. It's Is that normal. another replay? Oh, okay, yeah, okay. Αυτό θα είναι στο bot lane όπου ο Bibi πεθαίνει. So here we see again. It's another play. GG is trying to set up topside here. Do you see Nocturne going for the Herald? BB is pushing out a wave, and he gets ganked by Rooster and Bukata. Εγώ θα έφτανα ποτέ Lec με Zahin. I'm just gonna let the Όχι. clip speak for itself. He does. I mean, It can happen. It can happen to anyone. It Fool me should once. not. Α, και ο Rooster έπαιξε άθλια τα fights. Απλά ο Rooster έφαγε λίγο bait. Shame on Shame on me. me. Στείλουμε λίγο LFL. Παιδιά, δεν έχω δικαιώματα για LFL. my name's Vivi. I guess so, yeah. I was a bit Δυστυχώς. of a silly Και νομίζω- ordeal. I think BB maybe did not really respect Όχι the ψέματα, junglers δεν much παίζουν in όταν that έχει game, HLL. and it was honestly a good early game by Shifters. This Yeah. Akada Πρέπει was να up σου δώσουν δικαιώματα 1.7K για να στριμάρεις at one και Yeah. point. It looked αν like θες he was gonna LFL carry μπορεί να the σου game, πω ότι πρέπει να but στριμάρεις once όλο το again, when it LFL. comes to Δεν μπορώ. Shifters, it doesn't matter how nice your walls are, your ceiling, your little furniture, your little super sofa, like
if the house is built on weird foundation, it will collapse. I mean, you talk about deja vu, Finn, and just to give some insight to the viewer, as a analyst, we try to prepare. Κώστας, what we wanna έχω. talk about Hey, for a Shifters, game, έχω right? προσφορά And there 70% are για Spring multiple Sale με times 60, now με where 60k I'm πάρτε watching τι Ελνίρο. Shifters 60k, game, ποιος θα τα πάρει I'm όμως? preparing for the Shifters win. What do I Εσείς. wanna talk about? How do I wanna hype them Τσατ, up? αν με And then πουλήσετε they στους just Shifters find a 60k, way to throw κρατάτε it. τα And λεφτά. that, for me, Worth. is the number one W thing that motion. they need to work on, is just fix their macro. Put all the players together. Εδώ θέλουμε tip για όταν τρώμε counter jungle να μην μένουμε πίσω. Είναι δύσκολο, είναι από game σε game. Γιατί όταν τρως counter jungle ή πρέπει να κάνεις counter jungle ή πρέπει να κάνεις gank ή στο τέλος της ημέρας έχεις κανένα play γιατί το game έχει απλά τελειώσει. Είναι ανάλογα το game. Δηλαδή είναι δύσκολο να σου πω κάνε αυτό. Γιατί μπορεί να έχεις φάει counter jungle και όλα τα αντίπαλα lanes να πουσάρουνε και ο jungler να τους κάνει guard. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Όταν αλλάζει σεζόν, 29 του μήνα, αλλά φίλε viewer, αλλάζει σεζόν, αλλά δεν γίνεσαι unranked. Είναι σε ίδιο ύλο. Okay. Ήρωα μας σε πάρουνε τελικά τρέξ τους για να βγάλουμε λεφτά. Okay, I don't think any of those quite legitimate medical conditions are leading to this performance. No, probably not. I think that it's more to do with communication and coordination. I do feel that this team is just Δεν πας rank, γιατί πια πας rank μία φορά το χρόνο από πέρσι. Don't forget, don't forget. And I think that the problem Shifters now face is that regardless of whatever. Γιατί αλλάζει όχι το ranked, η θεματική του παιχνιδιού. Καινούριο Battle Pass. Έχουμε αυτό το theme με τη Vayne, όπου ακολουθούμε τη Vayne στο ταξίδι της, που είναι Demon Hunter. SK really made them work for it in game 1 and then G2 just kind of clapped back in game 2 and I worry for Μα και πέρσι έτσι Shifters ήτανε. now that we move into game 2 how G2 will answer. We're going to be jumping straight into draft. It is G2 that get first pick once more. Yeah, Shifters deciding. Oh, we're dwarfing, we're dwarfing. They'll be on the red side, and we will see G2 banning out the Nautilus. They're going to get rid of the Oriana on Shifters side. Varus again from G2. No surprises as of yet. You singing along to the music there? Yeah, it is catchy, isn't it? What? Yunara Lulu. That's what I was thinking of. Oh, Seraphine Ash was also still Seraphine open. Ash is open. Yeah, normally in game 2s, that's just where we see the Yunaras pop up. Normally they're even first pick. Καλύτερο jungle για grind, If you Nock. ban the Ash here, Ο Nock στο μυαλό μου θα είναι πάντα top. Yunara just becomes mega heavy prio. LPL love first picking the Lulu instead. Τι μου λέει ο because άλλος, they'll ρε, argue that, troll, well, if μπήκες you να μπεις don't στη have imo. something good to pair alongside the Yunara, then it's just not as scary. That makes sense. Whereas there are still a lot of good AD carries you can pair alongside a Lulu, like Caitlyn, for example. You can pair Kai'Sa. I don't think it's the best lane, but like you can put all sorts of things with a Lulu. So generally, the Lulu first pick I think makes a ton of sense. And yeah, Από 2 εβδομάδες, welcome back. Μπήκε σε μια στιγμή όπου βλέπουμε games. Ας εκτός, Βάρος εκτός, Κόρκι Έστρελ εκτός, έχουν φύγει τα καλύτερα lanes. Caitlyn open, Caitlyn Bard, Jhin Bard. Jack Spectre would tell you so. Δηλαδή ένα Bard first pick δεν με χάλακε. Εγώ που είμαι Diamond 1 θα λέει last play Diamond 1. Παιδιά, δεν έχει διαφορά το ύλο. Το ύλο αλλάζει μία φορά. Το season τώρα αλλάζει μόνο και μόνο τη θεματική του game, τίποτα άλλο. Και παίρνετε και σκηνάκι, και παίρνετε και σκηνάκι. Τελικά πήρανε Λούλου, όχι Bard. Άρα εδώ τους λένε πάρτε Γιουνάρα, αλλιώς θα την πάρουμε εμείς. Αλλά οι άλλοι μπορούν να πάρουν Caitlyn Lane και να πρεσάρουν τη Γιουνάρα. Αλλά αν πάρουν Caitlyn Lane, μπορείς να μην πάρεις Γιουνάρα και να πάρεις κάτι άλλο. Το θέμα τι μπορείς να πάρεις. Just because we don't want you to have Yunara Lulu, and then they've got to figure out what to pair alongside it, which becomes the challenge. But there are still some decent supports that you can put alongside it if you want to. The Pantheon, we talked about it last game, I think it's really good. LCK absolutely loves this champion. Τι όλα μπρόφ είναι το δικό μας παιδί. Δεν φαίνεται, νομίζω φαίνεται τη φάτσα του. Pantheon. I would say is largely true. Yeah. His single target focus means that when you get mega late, it becomes a little bit weaker. But there are plenty of ways to facilitate that. Ooh! Ooh! No. Ah, don't tease me, Trendy. You were so happy for a second. Έχουμε κάποιο beef με τον Bard. Υπάρχει κάποιο beef με τον Bard στο draft. What are they spelling? Because Bukala went through a bunch of champions. It was like Nunu, Nidalee. Well, so Εδώ I mean, θες... the Nunu is a Skumond classic. So I know that. Γιουνάρα Μούντο. But he also went through Kalista, Blitzcrank. I think he was just flicking I through don't the know. champs. Yeah, I don't think there's some deeper meaning. Sometimes they try and spell things and I miss it and it makes me sad. Χούκο. Maybe. Our Twitter analyst will figure it out. It's all sure. good.
Και ο Μούντο δεν είναι καλός. Δηλαδή έχουν Μούντο, έχουν Πάνθον, έχουν Νίκο. Ο Μούντο δεν είναι κακός εδώ. Γιατί το damage τους δεν θα είναι και το πιο υψηλό. Αν σκεφτούμε ότι. Για εδώ ο Παντάκ είναι αρκετά κορεάτης για να πάρει Κάισα. Είναι ο Παντάκ αρκετά κορεάτης για να πάρει Κάισα εδώ. Ή θα πάρει long range AD όπως είπαμε. Δεν θα πάρει καν AD. I like it. I like it. Κάνουνε priority το Rooster. Να ξέρετε, το Jace vs Broken Blade δεν είναι καλό. Επειδή ο Broken Blade έχει όλα αυτά τα περίεργα pocket fix. Okay, είναι big man. Κάνει εντύπωση ότι το πάνε όμως τόσο πολύ. Θέλουν ο Rooster να κερδίσει όπως πριν. BB, τι παίζουμε εδώ, φίλε μου. Κάω λίγο το μάτι στη ιστορία του. Να δω αν έχει βγάλει κανένα περίεργο πικ. Βλέπω ότι ο Broken Blade στο solo queue παίζει μόνο picks για να κάνει practice. Δεν παίζει τίποτα από αυτά που παίζει κανονικά. Παίζει full practice picks. Full. Δηλαδή παίζει full Ambessa, παίζει Vayne, παίζει Nar, παίζει Varus. Jace Flex, για να μπανάρουν Sion ο Jace πάει top. Αυτό σκέφτονται. Παιδιά, είναι Broken Blade Irelia game, αν και εγώ πιστεύω ότι θα πάρει Poppy. Γιατί δεν παίζουν πια Poppy σε Jace, είναι ωραίο. Πάντως οι άλλοι χάσαν the gate. Κοίτα τι γίνεται. Για να βλέπουμε εδώ LeBlanc ban, μπορεί ο Nuke να πάρει Aurora νωρίς. Γιατί αν δεν πάρει Aurora και είμαι ο Caps, παίρνω εγώ Aurora. Αν πάρει Aurora ο Nuke, μπορώ να πάρω Annie. Αλλά ξέρουμε κιόλας ότι ο Caps. Τι παίζει πάνω σε Aurora, παιδιά. Ο Caps έχει ένα pick που το παίζει πάνω σε Aurora για κάποιο λόγο. Του αρέσει πάρα πολύ το matchup. Γι' αυτό κάτι είναι η Ari. Αλλά το Ari Wukong δεν μετρελεμπανάνε οι ίδιοι Annie. Οπότε για να δούμε ποια θα είναι η ανταλλαγή. Γιατί χάσαν την Caitlyn, ο Jhin είναι open, αλλά δεν νομίζω ότι έχουν θέμα να δώσουν Jhin. Αν και Jhin, Aurora, Jace είναι πολύ ωραίο κόμπο. Είναι πάρα πολύ ωραίο κόμπο και είναι πάρα πολύ ωραίο draft. Αυτά είχα να πω. Πάμε να το δούμε. Να το κορεάτικο Κάισα όμως. Τελικά είναι κορεάτης, παιδιά. Είναι κορεάτης, respect. Instead, well, I say instead, we're going to see the Kai'Sa locked in for Shifters. They are going for a bit of a dive. Very, man, like very. Αλλά έμεινε η Aurora open, οπότε ο Caps αρπάζει την Aurora. Εδώ θέλεις κάτι σαν Cassandra Poppy, ναι. Για το top. Άρα τώρα που η Annie έφυγε και έκανες ban LeBlanc και δεν πήρες Aurora, εσύ τι θα πάρεις? Γιατί έκανες ban LeBlanc? Ενώ έχουμε δει ότι η Μελισάνδρα είσαι μια χαρά αντίον της. Παιδιά, ό,τι και να πάρει τώρα ο Nuke δεν είναι θετικός. Νιώθω πως ήδη έχει πέσει πολύ στο matchup. Γιατί ο Caps πήρε το καλύτερο pick που θα μπορούσε να πάρει και εσύ απλά τώρα ψάχνεις κάτι να απαντήσεις. Βλέπετε, είναι σε φάση να πάρει. Ω, πήρε τα λίγια! Και πέφτουμε στην ταλίγια. Δεν ξέρω αν το draft αυτό είναι comfort. Γιατί νιώθω πως το draft, έτσι πως το έπαιξες, ήθελες εσύ την Aurora. Αλλά πήρες Κάισα. Λοιπόν, το πρώτο game ήταν derby, οπότε θα πάω πάλι ποιος κερδάει. Θα πάω πάλι ποιος κερδάει. Επίσης, να πούμε ότι το Aurora Wukong και το Annie Wukong είναι πάρα πολύ καλά κόμπο. Είναι πολύ καλύτερα από το Ari Wukong σαν κόμπος, γιατί το Annie Wukong και το Aurora Wukong έχουν πάρα πολύ AOE. Ο ένας μπορεί να στάρει τον άλλον και με το AOE που έχεις μπορείς να κερδίσεις fights. Kai'Sa usually goes to these cross builds where she's got a bit of AP along with AD, so the W will start to hit later on into the game, but both Talia and Jace just very effective at providing that damage. We did get a lot of damage on Shifter's side. Yeah, they definitely do. Παίζεται Ambessa, παίζεται, απλά ο Broken Blade δεν είναι αρκετά καλός με Ambessa. Ayot. Παιδιά, ένας βάλτε πόντους στους shifters, όχι όλοι μαζί. Γιατί αν βάζετε όλοι μαζί, μπλοκάρει το σύστημα και δείχνει 0%. Πρέπει να βάλετε πολύ μαζί και μπλόκαρε. 0%! Βρε, έχετε βάλει 100.000 από τη μία και τίποτα από την άλλη. Τι κάνετε?
the Ezreal Karma fail in Yeah. game Oh. 1. True. Can Nukes Talia Κάποιος έμεινε be what brings φτωχός. Shifters their second win? To be honest, mate, I don't think Ένα it's the μπράβο picks. I don't στον really άνθρωπο like που their σας έδωσε ability to πόντους get μόλις early τώρα. leads has been completely fine. Yeah, and they'll probably Οκ, get them again this game, 'cause κάποιος they have πέταξε lanes that will get ποντάκια. prio, I mean, Pantheon's got a ton Respect. of lanes to play to play around. around, top lane especially. I do think Nuke should have push early into Aurora. Aurora is generally considered a lane bully, but when a champion like Talia can just... Πάμε push 100 early, κάπα, λέει he has ένας. that. I mean, we'll see. Top lane should kind of suck a little bit early for Broken Blades, and then bot lane is interesting. So I think bot lane is quite dependent on whether Trimby lands a good Yeah, tangle pretty buff early on. You can't fight into the Cultivation of Spirit from Hans Summer because like short range on the Kai'Sa, a Cathian Rain, unless it's an isolated target, isn't going to give you enough damage in trade. I think Yunara should have push. I think so too. Yeah. I think so too. Because I think that like the biggest thing is just... Σίγουρα ότι πήρες Kai'Sa θα το Ludo's χάσεις στο auto attacks are push. just Θα το way more χάσεις. annoying early, and Kai'Sa just can't approach. Δεν έχεις και So επιλογή. Nico can probably hit them, but then the Kai'Sa probably won't be able to without Yeah. taking a ton of damage in exchange, right? Let's see how much poke Trimby can get down in that lane. Hans Summer had a really good game 600.000 one πόντους σε αυτό το overall. Didn't really game. get to talk about him a huge amount, but on the Corki, he Bro, was, τι κάνατε, what the quite a fuck. lot of damage. 40% of his Δεν γίνεται στο πιο irrelevant game να βάζετε πόντους. Is a number you sometimes see on AD carries, but it's still, you know, impressive total Yeah, I mean, overall. 923 damage per minute is very impressive. Like, even though Ωραία, he πάμε didn't get Shifters. killed, he got Actually, σε αυτό το two game assists, είμαι he full με bounced τους back Shifters. nicely. Μήπως σε And, κερδίσουν I και think γίνει overall κάτι με it's τους having a πόντους very ωραίο. solid split. I think that's usually the case with Vamos! regular Hans Summer. He's never really the superstar, but he's always very, very solid. Sure. Often very consistent, a consistent part for the team that they can often rely on. And as is Skewmon at the moment. Skewmon Wukong, πολύ classic pick, το οποίο τελευταία αποφεύγει. Βλέπετε το score είναι 1-0, βλέπετε το score δίπλα από τα logos των ομάδων. Έχετε αυτό το πανέμορφο overlay για να βλέπετε τα πάντα για τους χαρακτήρες. Για να το τι... ξεκίνησε με Q, ξεκίνησε με E, πήρε Q, πήρε W. Πάρα πολύ ωραίο το πέρα Skewmon, το ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό το overlay, αν είστε από το σπίτι και βλέπετε από PC, είναι ό,τι πιο χρήσιμο. Ο Adak πήρε το barrier και μετά περπάτησε για να χάσει και το δικό του. Ενδιαφέρουσα επιλογή. Last spring, right? Like they got to the finals of first stand and then didn't really see them really perform to the same degree going into spring. I've had hangovers. I've never had one that's lasted 4 weeks. I'm just putting it out there. At some point you got to stop imbibing and start surviving in the games, you know? Κατεβαίνουν να βοηθήσουν τον Wukong. Όπου δεν θα πω ότι είναι χειρότερο στο 1v1. Εδώ αυτό, τζαμπάρεις εδώ. Ακόμα και χωρίς τον bot, αν παίζεις 1v1, ο Caps θα μπορούσε να έρθει να βοηθήσει γιατί ο Λάμπρος εδώ μπορεί να φάει flash stun. Το σκέφτονται πολύ, περιμένουν τον Caps. Nice route! Αλλά τώρα που έκανε flash ο Trimby, εδώ πέρα θα πέσει κάτω. Δεν τον φτάνει ο Caps, αλλά ο Skewmon είναι κοντά, μπορεί να πάρει το first blood. Και ενώ ήταν πολύ καλή ιδέα, δυστυχώς δεν ήταν πολύ κοντά η Ταλίγια. Και κάνει το knockback και χωρίς αυτό το knockback ο Skewmon θα κάνει flash και έχουμε το flash του Skew και το flash του Caps. Ο Caps, παιδιά, flashare για να πάρει first blood. Δεν υπήρχε κανένα assist. Λίγο unlucky. Αλλά πρώτο αίμα. Εφόσον το έπαιξε έτσι ο Trimby, έπρεπε να το παίξει έτσι και η Ταλίγια. Stun, flash route, ενώ εδώ η Ταλίγια κοιμάται λίγο. Και θα ήθελα το first blood να πάει στον Caps, αλλά δυστυχώς... Ήταν μπουσαρισμένος ο Caps, οπότε να κατέβει. Στο top το tower πώς έχει φάει κιόλας τόσο ξύλο. Πάουζα! Έχουμε πάουζα. Παιδιά, με ενημερώνουν ότι ο viewer με πινακίδες νι ΑΕ 67-30 να πάει να πάρει το αυτοκίνητό του. Γιατί μπλοκάρει την είσοδο στους παίκτες. Παρακαλώ, όποιος μπορεί να πάει να το πάρει τώρα. Και τώρα. Θα το πάρω εγώ. Έρχομαι. A win in that fight. I mean, I don't know what more I can say. As you say, maybe a flash seismic shove. Nuke probably thinking the rock surfing would have got him in range quickly enough with that extra movement speed by the terrain. Not quite there in time. Yeah, and they need to be a little bit worried about this, just because I think one of the biggest strengths of Shifter's comp is this Talia Pantheon, right? It's a combo we've been seeing now for years at this point, right? And the whole idea is Pantheon stuns means that you get a guaranteed. Έλα παιδιά, τελικά παρεξήγηση. Τελικά παρεξήγηση, δεν υπήρχε αυτοκίνητο. Όλο είναι ok.
Όλα προσλετείτε εδώ, ρε φίλε, με το... Κάτι Κάτι έπαθε ο Έλλην. in the early game especially, and so when your early skirmish doesn't quite go your way and the enemy A pause has been reported. Officials are now gathering information. Δεν ξέρουμε τι έχει γίνει. Είμαστε κι εμείς, ρε φίλε. Χωρίς να ξέρουμε. Ωραία, παιδιά, όσο είμαστε σε break, πείτε μου πώς είστε. Σήμερα πώς πήγε η μέρα σας, κάνατε κάτι ενδιαφέρον το πρωί? Πήγε κάποιος δουλειά, πήγε κάποιο σχολείο? Σχολεία πηγαίνει ακόμα ο κόσμος. Δεν έχουμε κανένα break. Easy, κάτι πρέπει να γράψω. Δουλειά. Α, κάτι πρέπει να κάνουμε. Οκ, μα κάτι πρέπει να κάνουμε. Και πήγα 55 παραγγελίες. Βρω, εσύ πρέπει να βγάλεις μηνιάτικο 55 παραγγελίες. What the hell? Respect το grind. Σχολείο και μετά μπήκα LOL και τα χάσα όλα, λέει. Σταμάτηστε το game για το καλό σας. Ο Μάικ είναι λίγο mad. Σε Γρηγόρη. Είσαι by food ή είσαι στο Γρηγόρη τον ίδιο? Το μόνο καλό με τα σχολεία είναι ότι ήταν πιο easy το access στα chicks. Εσκαιρό που λέει, στα σχολεία είναι ανήλικες, οπότε είσαι λίγο περίεργος. Και απλά λέω. Τον ίδιο, οκ. Τι είχα πάρει, όχι από Γρηγόρη. Α, όχι, τον μπέρδεψα. Νόμιζα για μια στιγμή στο μέλλον το Βενέτη. I'd like my glass fiber internet, please, you know? That way I can in solo queue quicker. So, that's an interesting topic about glass fiber, right? Because I've been having... Παράτησα το λόγο και παίζω Overwatch γιατί έβγαλα κα. Spectra, ξεκίνα deadlock, να ξεκινήσουμε όλοι deadlock σε αυτό το stream. Ο Μάρκη λέει προπόνηση, καφεδάκι και σπίτι. Προπόνηση από τι, φίλε μου? Τρώπη καλή φάλη, 25 ευρώ tips. You don't have a like 1000 gig, that one. Yes. That's a terabyte, isn't it? 1000 meg is what you Γιατί το professor δεν θεωρείται cheat αφού σου δίνει μικρό lead. Δεν τα είχαν σταματήσει αυτά. Νομίζω τα είχαν σταματήσει για μια περίοδο. Ποδόσφαιρο. Παιδιά, εγώ θέλω εδώ και καιρό να βρω ένα γήπεδο μπασκετάκι, να πηγαίνω να βαράω κανένα σουτ, αλλά δεν έχει τίποτα κοντά. Θέλω έτσι λίγο να κάνω... Σας έχω πει θέλω να κάνω ένα stream basket. Πρέπει να γίνει ένα stream basket σε αυτό το stream. Όταν κάποιος παίκτης θέλει να κάνει pause, πώς το κάνει? Enter κάθετος pause. Πατήσια δεν είσαι, έχει ένα προς το γαλάτσι. Θέλω να είναι κατάλαβες κοντά στο σπίτι. Το γαλάτσι που είναι? Άρα μπασκετ για το δωμάτιο. Βρω, τι μπασκετ για το δωμάτιο? Σήμερα ο Λάμπρος θα γίνει κλεφτοκοτάς, γιατί τώρα έχει κάνει pause, δεν ξέρω τι θα γίνει. Παιδιά, όταν ήμουν στο χωριό, είχαμε μπασκέτα έξω στην αυλή. Ήταν insane. Εδώ πέρα πρέπει να βάλω μπασκέτα. Ωραία, θα ψάξω, ρε φίλε. Έχει και στα κάτω πατήσια μπασκετ. Έχει κανονικό γήπεδο μπάσκετ ή μπασκέτες από αυτές που είναι έξω με πέτρες κάτω? Φαντάζομαι με πέτρες. Δεν θα πάμε για ένα μονό, σας γκαπάρω όλους, παιδιά. Είμαι... Με ποιον να με συγκρίνω? Με έλεγαν Allen Iverson όταν έπαιζα, οκ. Με φώναζαν Allen Iverson. Θα φάτε γκάπ. Είμαι έξω για καφέ και βλέπω το stream. Μάικ, τι κάνεις, βλέπω? Στο gamer τι έγινε? Έπαιζαν σαν troll σε G2, αλλά πάλι κέρδισαν. Networking issues, which is what we have been talking about. League officials have confirmed a sudden ping spike where the network connection now appears to be stable again. What? Κάποιος είχε ping, ενώ παίζουν με 0 ping. There was a ping spike. Everything seems to be stable. We've done our checks. Μπορείς να κάνει πάνω τον εαυτό για αυτό που είπε. Μα έχω τρόπο που έπαιζε 7 χρόνια μπάσκετ. 7 χρόνια!
presses Z. No, I ready. just have to press enter. But Z shows you the whole text. Oh, well, I've done my way. Yeah, they legit just said, did you guys lag? Yeah, but they're all good now. We're Είμαστε on okay, full μπαίνουμε stream, so game. that's good news. You don't have to Perfect. listen to his yap about internet anymore. Perfect. Μιλήσαμε και για μπασκετάκι. What ping do Έχει you αύριο have? πρωί stream. Είναι 50-50 αύριο γιατί έχει HLL αύριο και θα πάω για cast. Άρα αν ανοίξω, ανοίγω 11 με 2 και μετά κλείνω. But now they're on 2 again. Παίζεις παραπάνω χρόνια LOL. LOL παίζω από season 1. Can play on 2 ping. Σας λέω, παιδιά, εγώ But it would be nice to be like just be able to ping η it. διαφορά από όταν έπαιζα μπάσκετ με όταν έπαιζα LOL είναι ότι όταν έπαιζα μπάσκετ έβλεπα σπάνια μπάσκετ. Απλά ξέρεις, έκανα προπονήσεις και έπαιζα με την ομάδα που είχαμε. Όταν έπαιζα LOL, έβλεπα όλη μέρα LOL. Ήταν ένας από τους λόγους της βελτίωσης. Caps, εδώ είσαι λίγο πεθαμένος. Και δεν το λέω με την κακή έννοια, το λέω επειδή είσαι δυστυχώς. Ωραίο το κόμπο, βέβαια στον bottom attack δεν έχει barrier. Και μπορεί να χρειαστεί να φλασάρει, αλλά το root από τον Trimby που παίζει καλά μέχρι τώρα ο Trimbaros θα σώσει το Summoner του Padak. Ρόφελα, βίρθη γράφηκα, θα τον παίρνω πάνω. Skewmon λέει θα πάρω όλο το wave, bro. Insane, θα πάρει όλο το wave. Boom! Free cannon. Free minion. Remember feats of strength. Well, it did, and then it Για το overlink κλειστό. Came back. Κάνε refresh. Rocket belt, not rocket belt. Yes, proto belt, and then rocket belt, and then what was the other one I was thinking of? Gunblade. We need to stop talking Ωραία, about διαφορά στο top Man, Wriggle's lantern. είναι wave και plates, δύο plates και το wave. Που έχουν διαφορά. Η διαφορά στο mid είναι η assist και το plate. Δεν έχει plate, άρα είναι η assist. It was so mad. 20% damage amp. It's just like Ari with charm and death. Για να το βρει, φίλε, ο Μπουκάντα προσπαθεί πάρα πολύ τουλάχιστον να βγάλει gang στο early game. Και γι' αυτό του δίνω λίγο respect. Αλλά σκεφτείτε το Wukong να σε έκανε counter jungle στο top side. Είχες σιγομαγειρευτεί. Okay, braced Pantheon. Υπάρχει μια, παιδιά, υπάρχει μια τεράστια διαφορά στο AD carry. Γιατί ο Han Sama είναι μπροστά 500 gold, ενώ έχει Cal. Σημαίνει ότι όταν κλείσει το Cal, αυτή η διαφορά θα μεγαλώσει πάρα πολύ. Και ο Padak δεν ξέρω κατά πόσο θα έχει ευκαιρίες. Γιατί έχουν καλό dive comp. Είναι Pantheon, Νίκο, Ταλίγια, πολύ CC, επιλέγει Κάισα που πάει. Αλλά πρέπει να δουλέψεις. Θα χάσει ένα minion εδώ. Έχει support item ο Labrov, γιατί δεν έχει support item, σου δίνει πάσα το κάνον εκεί. Skewmon level 6, παρόλα αυτά του παίρνουν aggro γιατί η Ιταλία έχει πράιο. Οπότε ο Skewmon δεν μπορεί να πάει και να πάρει το Scuttle. Αν και αν έκλεινε τώρα ο Cassante, δεν με χάλαγε πάρα πολύ αυτό το fight. Έχεις πολύ καλύτερο, γιατί η Ιταλία δεν έχει ulti και ο Pantheon δεν έχει ulti. Όταν λέω δεν έχουν ulti, εννοώ ότι δεν μπορούν να παίξουν ultimate μέσα στο fight. Ούτε ο Jace έχει ulti. Okay, καταλαβαίνετε εδώ το 3v3. Εσύ έχεις 3 ουλτάρες και αυτοί δεν έχουν τίποτα. Blocking there for Labrov to make sure that Labrov can get his recall off. But pushing lanes for shifters in top and mid means that it's much easier for Bukata to play to the top side. Dragon, though, again, bit of a late prio for this. I mean, it ends up being fine. We'll delay the game a little bit more. In contrast to some other games that we've seen so far this weekend. Επίσης, παιδιά, θέλω να πω ότι έχει πάει 20 Απριλίου. Πρώτα απ' όλα σήμερα είναι 420. Okay, αν είμαστε Αμερικάνοι, σήμερα η ημερομηνία είναι 420. Οπότε, shout out. Αλλά επίσης, σε 10 μέρες πρέπει να έχουμε νέα για τις εθνικές. Ξέρω ότι το έχουμε πολυμιλήσει αυτό το θέμα, αλλά επιτέλους φτάνουμε σε μια φάση όπου θα έχουμε πραγματικά νέα. Θα έχουμε rosters. Okay, σε 10 μέρες, ας πούμε 2 εβδομάδες, θα έχουμε νέα. Και θα μπορούμε να μιλάμε πολύ πιο όμορφα για αυτό το θέμα. Είναι flash, είναι combo, είναι dead nuke. Εννοείται πως ο Skewmon θα το αρπάξει το κιλάκι. Ήταν καλό gank αυτό. Ήταν πάρα πολύ καλό gank, γιατί εδώ ο Nuke για να παίξει έτσι πρέπει να έχει wards μέσα στα αντίπαλα Raptors. Και αυτό το ward από ό,τι φαίνεται δεν υπήρχε. Οπότε flash για flash, αλλά kill για τον Skew, όπου βγαίνει 700 gold μπροστά με Wukong. Και όσον λένε την ομάδα ο Λιόλιος, αυτός είναι κάτι με τον μπάσκετ. Η Ιταλία γιατί πήρε αυτές τις μπότες. Slow Yunara, slow Lulu, slow τα... πώς το λένε. Ρόρα. Και ο Cassante έχει slows. Λογικά θέλει να μπορεί να παίξει το fight λίγο πιο εύκολα. Thanks for the list, boy. Wukong χωρίς ulti flash, thanks for the list.
the Yeah, pit. he kicks him out of He the didn't kick pits. him at all, Veddy. The guy elected to not be in the pit anymore. Who's Bukada? It's like, oh, if you feel Σου like λέει ότι μπορώ να πάρω say you're cooldown doing it botes right now, και or το you can upgrade just στις exit. cooldown I feel like botes you're ruining the whole είναι extra movement speed ή μπορώ να πάρω κατευθείαν το extra movement speed και να μειώσω και τα slows που έχουν full οι αντίπαλοι. Δεν είναι κακή επιλογή. So I love the scene, it just wasn't true to reality. it was. Similar to That's that what fiction movie, is. actually. Because at 300, Πιπεράκος, Ντόμι, πάνε. Παιδιά, ακούστε λίγο, θέλω να πω κάτι. Ο Πιπεράκος, τι στίγμα έχει αφήσει στο ελληνικό community που εν έτη 2026 ακόμα λένε το όνομά του. Πώς έχει αφήσει τόσο στίγμα αυτός ο άνθρωπος. Because it happens that you find out about the end of the movie. So Tanglebarb's coming down, Trimby on the wrong side of the wall now as G2 begin to collapse. Ο Τρίμπι εδώ μπορεί να χρειαστεί να κάψει κάτι, αν και ο Σκιούμον επιλέγει να μην χειρίσει. Ο Πιπεράκος πρακτικά σταμάτησε πριν 6 χρόνια. Oh, nice flash, παίζει γύρω από τα spells. Βέβαια ο Σκιούμον είναι εκεί. Σκιούμον, θέλω να με βοηθήσεις, λέει ο Broken Blade. Χρειάζομαι πάρα πολύ τη βοήθεια σου. Τα tornado σου για τώρα είναι πάρα πολύ ευπρόσδεκτα και μετά μπαίνει μέσα, σηκώνει 3! Big man Σκιούμον μπορεί να πάρει το kill και τώρα μπαίνει μέσα και ο Κασάντε. Σπρώχνουνε μακριά και σκοτώνουν τον αντίπαλο jungler. Ενώ ο Nuke φωνάζει βοήθεια και ο Λαμπρόβ λέει θα σε αφήσω να φύγεις. Αλλά αυτή θα είναι η μόνη φορά που θα το κάνω. Παιδιά, το αστείο ξέρετε ποιο είναι, ότι ο Πιπεράκος ήταν η αντιγραφή του τέτοιου. Του trick του G. Η ατάκα του ήταν, έχουν ξεχάσει, που είναι κυριολεκτικά η ατάκα του trick του G που λέει The master forgot! Ήτανε ο Έλληνας trick του G. Ωραίος ο Skew, πάρα πολύ ωραίος ο Skew. Ο Skew είναι 4-0, τους γκάπαρε. Γελάει μόνος του, bro. Λέει μπόμπα λαλαλαλα και γελάει μόνος του. James? Λογικά θα πιάσει τον καπετάνιο. Λογικά εδώ δεν παίρνει ρε φίλε τον Pantheon κάτω και το flash του Trimby για να ζήσει. Γιατί δεν είναι τόσο. Όχι, ρε, κακός είναι. Respect, respect. So this may pose problems for Shifters as we move into the mid game. Because unlike the previous game, Shifters do not hold a gold. Static Sieve Kai'Sa. Hey, η Kai'Sa με το επόμενο Static Sieve θα είναι φωτιά. Θα είναι πραγματικά φωτιά, παιδιά, ετοιμαστείτε. That is old. I was gonna go with a Harambe reference, but he hasn't died enough for that. I see, fair enough. Also quite dark, medic. Quite dark. Quite a dark. It's a Monday afternoon, it's been Ο Μπουγάτσας είναι με κρέμα η φέτα, επόμενη γραμμή. Παιδιά, ποιος ήταν ο πρώτος streamer που είδατε? Okay, ο πρώτος streamer που είδατε ποτέ και ξεκινήσατε να βλέπετε streams. Ποιος ήτανε? Και Έλληνας και ξένος, δεν με ενδιαφέρει. Μπορεί να είναι οποιοσδήποτε. Ουλμάς, Ocelot, αρχηγός, Ρίου, Son of Zeus. Jungle λέει εγώ, Big. Αρχηγός, Χαγιάτε. Πω, έχει πολύ Χαγιάτε εδώ, έχει πάρα πολύ Χαγιάτε. UH, Γολού, Πάνι. Οι περισσότεροι βλέπετε Έλληνες. 2 είπανε Night Blue. Inkward, Nero. Νομίζω και για μένα ήταν ο Ocelot. Ή ο Hotshot ήταν ή ο Ocelot, δεν θυμάμαι. Ένας από τους δύο. Skewmond, έπρεπε να πάρεις το kill, Legend. Έπρεπε να πάρεις το kill. Μούντα! Ποιος Μούντα ρε, αυτός που τσιτάρει στο Rainbow Six. Voxholics, αντίληψη, Night Blue, Lec. Πάνι Χαγιάτε λέει ο Αβατάριος. Πάρα πολύ Χαγιάτε βλέπω, γιατί είναι το όνομα που έχει πιο πολύ απ' όλα. Oh, Han Sama. Είναι λίγο low, αλλά φαίνεται να είναι safe. Τι μπορείτε να θυμάμαι, Κάλμπαντον, PewDiePie λες. Αλλά ήταν στο Twitch, το πρώτο σας stream ήταν στο Twitch. Γιατί εγώ βλέπω τώρα, κάτσε να δούμε λίγο το fight, ένα deep teleport. Είναι κοντά ο Skew. Ο Skew είναι παντού σαν πολυμηχάνημα ρε φίλε της Dell. Θα πάρουν το flash του Pandak, αν ο Caps πετύχει το επόμενο σκυπέλι μπορεί και να σκοτώσει, αλλά για τώρα ο στόχος τους είναι ο Μπουγάδα. Όπου δυστυχώς δεν θα καταφέρει να κάνει κάτι, είναι πάρα πολύ φέτο Wukong και εννοείται
Πώς θα πάρει το kill, This Caps. is a good response Καλή from G2. προσπάθεια, αλλά το kill είναι See δικό that μου. Shft is winning these bot lane 2v2 trades. So Bukada's now threatening a dive. Νομίζω νιώθει θα κάνει κανένα meltdown, αν χάσει πάλι θα χάσει 100%. Deviate from his normal pathing, path towards bottom lane, and you'll see it. Αλλά ναι, με ένα first streamer πρέπει να ήταν ή Ocelot ή Hotshot στο owned 3D, στο owned. Shifters now find themselves at a numbers disadvantage. Μιλάμε για πολύ παλιές Little that they εποχές. can do other than run away. Caps tries to find a pick, gets rooted up, but it doesn't matter because Bukada's isolated with no flash of his own, meaning that Skewmon finds himself another kill and a dragon to boot. Yeah, Nuke didn't have the TP on his respawn, so he had to run all the way back out from base, meaning he couldn't be there as quickly as Caps, meaning G2 always had that numbers advantage, and with a 3.5k gold lead now as well, the small sliver of hope that was there for Shifters, maybe a dragon stacking sort of game, is very quickly collapsed. And now you've rotated your bottom lane into mid. Αλλά βλέπουμε ποιοι είναι τα παππούδια. Ευτυχώς κανείς δεν μου είπε Νίρο, ο πρώτος streamer που είδα ήταν ο Kai Cenat. Νίρο Jinx είδα πρώτη φορά. Έβλεπα και 2J. 2J έβλεπα ο αδερφός μου, γορίλας. Φανατικός. The top peril. Oh, okay, never mind. G2 says they want to fight for the crab. I mean, Trimby's just going to get chased out here, no? On Summer looking for the chase. Tangle Barb's coming out. Meanwhile, on the top Έχει κάνει ulti ο Broken Blade. Broken Blade does go all out. Think he didn't quite get Rooster against the wall there, so didn't drag him back into that tri-bush. The crab battled over. Έχει knock-up. Αν τον πιάσει με τον knock-up, τον κάνει οριακά one-shot. Ω, bro, baby! Αδερφέ μου, Rooster λέει συγγνώμη, άκυρο, πρέπει να φύγω. Οκ, πρέπει να φύγω, δεν το ήθελα. Broken Blade did not play that well. He kind of flashed effectively under zero pressure, and Rooster found a small win. He's going to push out another wave, and Broken Blade, I mean, he has TP, but I don't know if he wants to commit it. Either way, G2 still in a very comfortable spot. They have a very healthy goal lead, about 3.5k the advantage. Οι G2 έχουν Wukong με 2 items στο 16. Steal away some camps, get a bit of damage down. I mean, Skewmon is so far ahead, man. Like, he's got a full Sundered Sky and a Triforce to 8 Sundered Sky. Οι πιο κακοπαίχτες πέρανε views τότε. Τότε ρε φίλε ήταν πολύ φρέσκια η πλατφόρμα. Είχε streamers, αλλά δεν ήταν τόσοι πολλοί όσο σήμερα. Στη σήμερα ημέρα στριμάρουν όλοι. Rooster also has one of his own, as does Nuke. So Nuke is going to be the one who is assigned to marking the Cassante for now. Although Rooster's going out there as well. I mean, they can't contest this. They're too slow. The resets come out. Βλέπετε την διαγώνιο που κάνουν G2 με τα wards. Ποια διαγώνιο? Η αλήθεια είναι πως βλέπω λίγο το jungle, το bot side και ήταν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Full black wards. Κοίτα, η αλήθεια είναι στις παλιές μέρες του streaming views είχαν οι καλοί παίκτες. Υπήρχαν εξαιρέσεις, αλλά αν έβλεπες stream, έβλεπες έναν καλό παίκτη. Δεν σπάνια έβλεπες κάποιον που δεν ήταν big man. Ένα season 1 LOL Fnatic με Moscow 5, season 2 Moscow 5. Γιατί τότε το... Πού πάει αυτός? Τότε το competitive ήταν φωτιά, είχε πάρα πολύ κόσμο και έβλεπες τους καλούς παίκτες. Ο Χαγιάτ είχε πει στην Ελλάδα ότι είναι ο καλύτερος παίκτης. Παιδιά, fake it till you make it, αυτό είναι το play. Αν δεν είσαι αρκετά καλός, πείσε τον κόσμο ότι είσαι. Έχει ο Broken Blade. Κάτσε να δούμε και μετά θα σχολιάσω. Ο Broken Blade είναι dead. Αλλά βλέπει, πατάει tab, βλέπει 5-0 jungler. Very good. Δεν αγχώθηκα ποτέ. Ρουστεράς με 200 gold lead. Μικρό gold lead, θα το πάρει. And now you just kind of have to play mega weak side, right? The rest of your team is resetting. They may be clearing out some camps, pushing out another wave, and there's going to be no support for Broken Blade. Meanwhile, Shifters want to try and do something on the map, and so he just becomes the easiest target to play for. With Dragon spawning in a minute's time, G2 have set themselves up. Αλλά έτσι του έχουν 4.000 gold lead και αυτό το game είναι λίγο πώς περίμενα να πάει το πρώτο, είναι η αλήθεια. Αλλά είναι και λίγο ότι ο Skewmon το έχει κάνει overtake. Ανεβαίνουν πάνω στον Caps. Oh, nice. Όχι, γύρισε πίσω, Πεπέγκα! Wait. Μήπως ήξερε τα πάντα. Μήπως οι γνώσεις του Caps είναι μεγαλύτερες από ό,τι περίμενα. Όχι, παιδιά, απλά το λέμε. Απλά ξέχασα να κλείσει το ulti, it's fine. About that.
Seismic Junction and not Bro, what are we doing? What are we doing? Just went in here on his lonesome. Well, BB, anything Caps can do, you can do better, it seems, as he just ints as well. Bro! Okay, dudes. Okay, so G2 Δεν ξαναμιλάω. doing the reverse shifters. Δεν ξαναμιλάω. True, man. They have Χάσανε 2 kills 1200 over gold. thanks to mechanical misplays. Shifters Ω, θα is χάσουν gonna κι get άλλα this γιατί εδώ έχει tower. ταουεράκι. It's gonna be like a 1k gold swing over to Shifters. A much needed. Δεν πήραν άσχημο gold, πήραν πάρα πολύ τιμίο gold και αυτό τους βάζει μια χαρά τώρα μέσα στο game να μπορούν να παίξουν τα παιδιά. Ο Μπίμπε μαζί με τον Caps. Πάμε μαζί. Especially when you're spotted by the Squires. Boom. Wave cleared out by the weirding. Yeah, G2 shifted from second gear to reverse there pretty rapidly. But still a 2.5k gold lead for them. 2 dragons as well. And for Shifters, I mean, it's a Παιδιά, χάσανε 2 χιλιάρικα. positive perhaps. They need it. Because their schedule is not looking the easiest. Fnatic, KC and Na'Vi all over in every on our roadshow next week. And then after that they still have Heretics and Koi to play. Βλέπει τον Caps και λέει θα σε βγάλω από τη θέση του troll. Απλά θα κάνω κάτι χειρότερο, λέει. Πόσο πιο φάιφιε. Πώς λες την κοπέλα μου ότι ο αρακάς με ρύζι που μου έφερε να φάω είναι χάλια. Βάλε δυνατά το stream και θα σε καλύψω, ρε. Ξαναμπες, ξαναμπες. Ξαναμπες, ξαναμπες. Ο Broken Blade και Caps, το duo το οποίο μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Βέβαια, ο Hans Sam ανοίγει το ulti, πιάνεται και μετά φλασάρει αν και έχει πάρα πολύ low HP. Πρέπει μέσα ο Skewmont. Ο ήρωας, ο οποίος περιμένανε, μπορεί πάλι να μπει μέσα στο fight και σκέφτεται αν πρέπει να κάνει flash ή απλά να κυνηγήσει κανονικά. Για τώρα κάνει τον dash του, μπαίνει μέσα, κάνει flash, πιάνει παντάκ, παίρνει το kill και μετά συνεχίζει πάνω στην υπόλοιπη ομάδα. Όσο γίνεται αυτό, έχει πεθάνει ο Broken Blade. Τώρα ο Skewmont με full HP και πάρα πολλά items. Είναι ο άνθρωπος που σέβεσαι. I thought they would have been able to get more. It was just Broken Blade was very deep. They can't really convert much onto Labrov, who did get very low in the exchange. We'll look back at it, and it's Shifters trying to make a side lane play with the Panther and ultimate. I like the idea. They don't quite have the lockdown needed to secure that kill on the Caps. Then the TP response looks promising. Εδώ έφαγε πάρα πολύ ξύλο Hans Sama. Γιατί τον κλείνουνε. Ο Labrov ουλτάρει τον εαυτό του, αλλά και ο Hans πιάνει εντάξει. Δεν είναι κακό. Παίρνει και το flash του παντάκ, παίρνει το flash από τον nuke. Παίρνει πολύ πράγμα. And with him in the fight, that's all the gold, that's what the damage is. Padak ends up dropping, 2 kills secured for G2, and only 1 in exchange from Shifted. Yeah, the big thing for G2 there is Rooster just Σκούμε εδώ πρέπει death stance. until Broken Blade. Ανάλογα πώς θέλουν να παίξουν. Με death stance θα ήταν undead, θα είναι η αλήθεια. Δεν θα πέθανε με τίποτα. Broken Blade does go a little bit too deep, chasing for the final kill. Allows Padak to be Και αυτό κάνει. G2 extend the gold leads by about 700 off that sequence. I mean, regardless of the outcome in this game, like, I do have to criticize Broken Blade, because I feel like that his performance throughout this split has been a bit rough, but this game as well, like, trying to dive top... Μπράβο, μπράβο στον Vedius που κράζει Broken Blade. Επιτέλους κάποιος τα λέει ρε φίλε στα ράτα. Labrov με την κλενσάρα. Αλλά έχασε το κλενς του. Σίγουρα ο Broken Blade έχει ένα θέμα. Και το θέμα λέγεται ότι υπάρχει ο Nak Nako. Όταν δεν υπήρχε ο Nak Nako, λέγαμε ότι ξέρεις κάτι, ο Broken Blade κάνει μερικές τρολιές, αλλά στο τέλος δεν υπάρχει κάτι καλύτερο για να τον αλλάξει ή για να συγκρίνουμε. Τώρα που υπάρχει ο Nak Nako, δυστυχώς υπάρχει αυτό το κάτι καλύτερο. Αυτό το μέτρο σύγκρισης. Skewmont, θα κόψει το stun. Αλλά θα πεθάνει, τι κάνει. Δεν είχε flash, για κάποιο λόγο. Ναι, το ξέχασα ότι φλάσαρε πριν. Τώρα κυνηγάνε τον James. Ο James φλασάρει. Και οι solo laners μου φαρμάρουνε. 2.000 gold πάνω στον Rooster. Πού σε μπήλει. Ο BB χάνει από τους πάντες. Ποια είναι η τελευταία φορά που ο BB κέρδισε matchup στην Ευρώπη. Ποιος είναι ο James, ο Labrov James. Είναι ο LeBron James, ο Bronny James και ο Labrov James. Είναι οικογένεια. Still a 2,000 gold lead for G2 overall. I will not laugh. Yeah? I will just be disappointed. Okay. Would you say his cock has crowed? I'm upset at you. Okay. Dragon, a minute away. The fight for vision around the river begins. Skewmont's on the top side of the rift, so he's basically saying, LeBron, get on that. Oh? Ιοι! New Το got it. πήρανε. Yeah, and Unraveled Earth. Enough damage apparently to take. Είναι λίγο περίεργα τα πράγματα.
Όπως και να το κάνεις. Πάντως είναι αστείο ότι τουλάχιστον ο Χαν Σάμα έχει βελτιωθεί. Και ο Χαν Σάμα αυτή τη στιγμή μπορεί να πω ότι είναι ο καλύτερος στην Ευρώπη. Κάτι όπου δύσκολο θα έλεγα πιο παλιά. Οπότε μένει ο Broken Blade να κάνει αυτό το κλικ παραπάνω. Τελευταία φορά που κέρδισε ο BB Lin με τον Soaz. Δεν είναι, στο τέλος, στις μπάλες μου για την Ευρώπη. Εγώ θέλω να δω την G2 να ξανακάνει αυτό που έκανε στο first stand. Okay, αυτό χρειάζομαι. Αλλά αν ο Zeus περάσει first stand θα μας ανοίξει. Και το αστείο ποιο είναι, ότι και ο Perfect παίζει insane τελευταία. Από την KT. Could use it as a zoning tool if Skewmon goes in. He then tries to pop Blossom the rest of G2 away, but right now G2 are using Ο Νιούκ ανεβαίνει από την άλλη πλευρά. tool of their own. They are a bit split now. Είναι περίεργο fight αυτό, γιατί δεν έχει flash ο Skewmon για λίγα δεύτερα. Και αν είχε flash, είναι πολύ πιο εύκολο να παίξει το fight. Θα πάρει το δράκο, παίρνει πάνω στον Skewmon, θέλει να κόψει το stun, αλλά μετά θα φύγει. Θα καταφέρει να φύγει γιατί ο Μπουκάντα κρατούσε το stun για να μην πέσει πάνω στο knock-up. Και τώρα ο BB είναι αυτός που πάει να πιαστεί. Τρέχουνε για να το δώσουν dash, αλλά θα τα καταφέρουνε. Θα φλασάρει. Jump me! Είναι dead. Και θα πεθάνει και ο Λάμπρος επειδή πήγε να βοηθήσει. Προσπαθεί να ξεφύγει. Το παίζει πάρα πολύ τίμια. Δεν θα πω ψέματα, αλλά ο Skewmon δεν έχει ulti. Έπρεπε να το αφήσεις. Bro, το game είναι even, τι γίνεται? Το game είχε τελειώσει πριν 10 λεπτά. Gold lead gone. Το game είναι dead even. Wow. And you can see Skewmon forced out of the pit. Broken Blade very isolated from his team. He had to go the long way around as he was trying to create space in the river. Uses the flash. Lebrov had the ulti, but he decides not to use it. Τι πει από τον Nuke. Παιδιά, λέτε ότι ο Perfect κερδίζει τον Broken Blade και το κερδίζει ο Rooster. A quick Mikhails gets him away to safety, but not for long, as the shutdown comes through from Bukada, allowing him to get some kills. Λάμπρο, μην ανησυχείς, λεβέντη μου. Θα πάμε στις εθνικές, θα έχεις το πλήν τον Πανούλη, όλα θα πάνε καλά. Οι Shifters είναι και λίγο μπροστά στον Gold Tour, γιατί η διαφορά που έχει ο Rooster είναι μεγαλύτερη από τη διαφορά που έχει ο Skewmon. Το shutdown που έδωσε ο Skewmon πριν ήταν σημαντικό. Τώρα είναι στον Infernal Soul. Okay, αν καταφέρεις να πάρεις τον Infernal Soul, στο Teamcom που έχεις δεν είναι το καλύτερο, αλλά βοηθάει πάρα πολύ την Aurora. Η Aurora μπορεί να κάνει one-shot πολύ κόσμο με το Infernal. Εμένα πρέπει να το πάρει. Πολύ 50-50. Είναι matchup το οποίο μπορεί να πάει από την μία από την άλλη, δεν έχω ιδέα. Ας πούμε Solari. Run! Ο Rooster ψάχνει το Shock Blast για να σκοτώσει εδώ. Όταν ανακοινώνονται αρχές επόμενου μήνα. I like how Bukada's just walking in with Rooster, doesn't care, knows that he's stronger. He's going to force G2 out of their side of the map and get good vision control around the Baron. That doesn't mean they're necessarily going to start the Baron, but the threat of a Baron start. Caps παίζει λίγο side. Οκ, να πάρει και το towerάκι εδώ, δεν κακό, δεν κακό. Tower για τον Caps, γιατί βλέπετε ότι ο Caps έχει πολύ καλά items για να κάνει damage. Well played there by Shifters, playing it patient, playing it calm, that coordination that we needed to see from them in the mid game. We're starting to see, but they are still down in objectives. Έβγαλε και Infinity ο Hans. Έφυλε, αυτό το game είναι τώρα momentum. Γιατί η G2 ήταν πάρα πολύ μπροστά και είχαν όλο αυτό το προβάδισμα, αλλά το πέταξαν. Και αυτό σημαίνει πως οι Shifters το παιχνίδι πάει καλύτερα για αυτούς τα τελευταία 10 λεπτά. Και αυτό είναι που σε ενδιαφέρει, ότι εφόσον το game πάει με το μέρος σου, έχεις το momentum με το μέρος σου. Τώρα, το θέμα είναι πότε θα λοκάρουν οι G2, γιατί οι G2 αν πούνε πάμε να λοκάρουμε, έχουν ένα πάρα πολύ δυνατό κόμπο με το Aurora, Wukong, Yunara. Μπορούν να πάρουν όλα τα kills κατευθείαν. Όμως, να δούμε πού θα γίνει το μεγάλο break. Παιδιά, θα μιλήσουμε για εθνική μετά, να δούμε λίγο το παιχνίδι, γιατί τώρα
Η G2 είναι πίσω. Είναι πίσω. No trust, I can have faith. There you go. I'll give you I'll give you 3 minutes of faith, ready? There you go. No, I'll give you 90 seconds because that's when the next Drake is up, okay? there we 90 seconds of faith, everyone. All right, let's believe. Let's believe the Shifters can find a good fight. Είναι ο Δράκος. All about the Drake, γιατί θα παίξουμε ξύλο στο Δράκο σίγουρα. Βέβαια, η G2 μπορεί να κάνει το ίδιο play που έκανε και στο προηγούμενο παιχνίδι και να πάει να κάνει Baron, ενώ η αντίπαλη ομάδα παλεύει για να πάρει το Δράκο. Εδώ ο Skimon το θέλει αυτό το Scuttle, γιατί αυτό το Scuttle δίνει το 16 σχεδόν. Είναι Scuttle ακόμα camp level. Θα το δώσουνε. Τους φοβούνται. Τους φοβούνται ιδιαίτερα από ό,τι φαίνεται. Δεν πάνε καν στο River για να παίξουν τα camps. Τους δίνουν το Scuttle, που αυτό τους δίνει λίγο παραπάνω έλεγχο γύρω από το Baron. Θέλεις και δίνουν παραπάνω stats οι Δράκοι, έχω δει λάθος. Όχι, το ίδιο είναι παντού. Οι Δράκοι είναι τα ίδια stats παντού, απλά μερικές φορές το γραφικό στακάρει το πόσα stats έχεις πάρει από τους Δράκους, αντί για να λέει πόσα δίνει. Αν δεν έχεις 2 Infernal, σου λέει ότι είναι 6. Caps, δεν ξέρω, σκεφτόταν να πάει άλλο item. Τώρα έχει 2 Needlessly. Καλό damage πάνω στο Labrov για να ξεκινήσουν το trade. Γιατί ο Δράκος βγαίνει. Ωραία, το fight το οποίο θα μας εξηγήσει πάρα πολλά πράγματα. Ο Broken Blade χάνει την ασπίδα του από πάρα πολύ νωρίς. Αυτή η ασπίδα τη χρειάζεται. Oh my god, το Shock Blast θα φέρει το Labrov σχεδόν dead. Ναι, οι G2 περπάτησαν στο Δράκο. Okay, μπορούν να ξεκινήσουν το Δράκο αν θέλουν. Αλλά δείτε πόσο HP χάσανε για να φτάσουν μέχρι εκεί. Προσπαθούν να παίξουν ρε φίλε σιγά σιγά και με τον Jace να πετύχει ακόμα Shock Blast. Ο Hukong είναι τάνκι. Βλέπετε, ο Λάμπρος τώρα καταλαβαίνει πως κινδυνεύει. Προσπαθεί να παίξει κάπως το fight. Θα έχουμε 50-50. Ulti. Ο Λάμπρος δεν ξέρει που να πάει. Προσπαθεί να παίξει με το AD carry του. Φλασάρι, του δίνει ασπίδες. Μπαίνουν μέσα. Νομίζω πως οι G2 κερδίζουν εδώ. Γιατί βαράει η Yunara for free. Δεν την έχουν κακοποιήσει καθόλου. Βάρεσε πάρα πολύ for free, παιδιά. Και δυστυχώς κανείς από τους άλλους δεν έκανε damage. Soul και fight θα πάνε στην G2. Ήταν μια καλή προσπάθεια. Αλλά όταν είδα τη Yunara να βαράει 5 φάπες for free, ήξερα πως το fight τελείωσε. Δεν είχε σημασία καν τι έκαναν οι υπόλοιποι. Θέλω να ξαναδώ το fight, γιατί είχα λοκάρει τα μάτια μου πάνω στον Hansama, γιατί θέλω να δω πώς θα το παίξουνε. Και ο Λάμπρος στο τέλος αποφασίζει να μην βγει εκτός του pit, που είναι ο τείχος. Αποφασίζει να μπει μέσα στο pit και να δώσει τα buffs. Θα το δείτε εδώ ότι ξεκινάει ο τείχος, και δείτε ότι ο Λαμπρόφ είναι σε φάση πού πάω. Και μπαίνει μέσα. Και επειδή μπαίνει μέσα, η Νίκο κάνει ulti, φλασάρει ο Λάμπρος, εδώ δίνει τα buffs. Και εδώ είναι όπου ο Hansama κερδίζει. Γιατί ο Παντάκ όχι μόνο δεν μπορεί να κάνει damage, τρώει polymorph μες στη μάπα. Underrated fight από το support, παιδιά. Εδώ ήταν insane fight από το Labrov. Οκ, σωστό positioning, τέλειο flash, polymorph στην Geisa μόλις μπαίνει μέσα και κερδίζουν το fight. Μπράβο. Ωραία reactions, πολύ ωραία reactions. Ωραία, εγώ μετά ξέρετε τι θέλω να δω. Αν η KC στον πάρει τους SK. Δηλαδή θέλω να δω αν ζοριστούν ή στον πάρουν, γιατί η KC νιώθω πως είναι υπερβολικά tryharderάδες. Wensho? Πες να κάνει ulti να ήταν Wensho. Oh my god. Oh my god! Παιδιά, του έβαλε φωτιά. Τον διέγραψε. Και αυτός είναι ο άνθρωπος με όλο το lead. Wait, παίζουν ακόμα γύρω από τον Gaps. Παιδιά, χάνετε τη βάση. Θα σκοτώσετε τον Gaps. Καλό play εδώ και να πάρουν shutdown. Χάνουν τη βάση έτσι κι αλλιώς. Φέρνει wave, ναι, από την άλλη ο BB. Θα πάρουν και ένα objective shutdown, αλλά εδώ αυτή είναι πολύ δυνατή. Θα περπατήσουν μέσα. Θα απαιτήσουν πίεση. Στείλατε 3 άτομα ρε φίλε στο top side, δηλαδή πρακτικά κάνουν FF2 inhibitors. Αν και ο Skimon έχει φάει damage, εδώ βγαίνει ο Rooster, κανονικά λες ότι πάμε back τώρα, παιδιά, πήραμε 2 inhibs, μαζευόμαστε όλοι, στέλνουμε έναν bot, 4 top, πουσάρουμε top lane, πάμε για 3 inhibs, πάρα πολύ πίεση, κερδίζουμε, αλλά τρώνε teleport.
Θα προσπαθήσουν να τους κλείσουν με τον τοίχο. Το θέμα είναι ότι ο τοίχος ακόμα είναι σε cooldown και βγαίνει σε λίγο. Οπότε πρέπει να κυνηγήσει οι Shifters για να βγάλει τον τοίχο. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Στο extend, γιατί λέει ότι έχει κερδίσει G2. Ποιο extend, ρε? Βας! Πού το λέει? Ποιον τοίχο, τα σταλίγια. Now we just need him to be at a nexus and it not to trigger. Again, I didn't check. Τι build πάει Κάισα. Αχα. AP. He needed exactly enough for the control ward. Okay. He's a good team player. Yeah, the He's a control good ward. team player. Yep. Otherwise he would have bought 2. Lil Bro λέει 1-0. That's why he's taking the Το σκορ είναι 1-0. blue buff now. Because those are really important. Well, blue buff is vital for cooldown reduction. I don't know if you knew it gives you this. Also, mana regeneration. What's the point of the wolves at this point in the game? Gotta show him who's boss. Δεν έλεγε 2. He's the king of the swingers, the jungle VIP. Έχω flex. Άκουμε λίγο. Όλοι έχουμε πιει, ρε φίλε, μία μέρα λίγο παραπάνω. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. No, you're right. Anyway, G2 are Too on close the to Okay. lions. Oh, it's jungle books. Εγώ ξέρετε, είδα στον ύπνο μου. Είδα ότι έπαιζε WL Gaming με Insidious πάλι στο HLL και ότι ο Pallet πήγε 20-0 με Λυσίν. Το είδα στον ύπνο μου και είμαι σε φάση bro, respect, το Pallet έχει κάνει τρελό improve. Όπα! Τώρα πρέπει πάνω στο Λαμπρόφ. Ο Λαμπρόφ κάνει κακό flash. Χάνεις άμα το fighter πάνω σου. Το flash σου βέβαια είναι λίγο μέτριο. Και θα πετάνεις και εσύ. Ο Σκιούμον προσπαθεί να πάρει ένα kill. Θα πάρει ένα. Ανοίγει το Tornado, τρέχει μακριά. Οι G2 έλουσαν, παιδιά. Δεν πήραν καν το τρίτο inhibitor. Προσπαθεί να πάει στο Blast Cone. Θα το προλάβει. Παίρνει τις φωτίτσες. Με τις φωτίτσες είναι πάρα πολύ γρήγορος. Δείτε πόσο movement speed έχει. Το snipe, ακόμα και να πετύχει σκοτώνει, δεν είμαι σίγουρος. Ο Σκιούμον τους τρέχει. Τι κάνει, ρε μαλακά? Έχει μπερδευτεί! Και θα πεθάνει. Το πέταξαν. Broken Blade! Θες να πάμε Game 3? Ναι ή όχι, ρε φίλε, πες μου να ξέρω. Εδώ και ο Λάμπρος έκανε περίεργο flash, ήταν super dead. Και μετά δεν μπορεί να κουνηθεί, δεν μπορεί να μπαφάρει τον Hans. Yes, it's a trade back from Skewmond, but Shifters, they find a good fight. They punish G2. All due to a Το simple Frog για να δούμε τι έγινε. positioning there. Σκιούμον. Two inhibitors down, a bit Εδώ είναι of άρση. investment Ο that Κάμποσαρτ Shifters είναι are able to get αυτός. for themselves. Μπρο, αυτός πρέπει να είναι ο Κάμποσαρτ. Πάλι 800 gold Is in the it game. enough to buy time? Is that- well, Το that- game πήγε πάλι 800 gold. 3,000 assists in the LEC. Good job, you might lose the game. Because the Elder Drake is now up. Έχουμε πάλι even games στα χέρια μας, 37 λεπτά. Κάισα Γιουνάρα είναι πάρα πολύ fed, αλλά έχει βγει. Κάτσε ρε φίλε, το gold lead. Δεν είναι κακό. Η Κάισα είναι item μπροστά. Ο Νιούκ έχει κι αυτός πάρα πολύ αντικείμενο. El Scummondo, παιδιά, όποιος πάρει τον Elder. Το να πας 50-50 εναντίον Pantheon σίγουρα δεν είναι στα πράγματα τα οποία θα περίμενες. Πουσάρουν mid. Αλλά το top τους είναι fact. Αν εδώ χάσει fight ή όχι fight, μπορεί να πάει με teleport το J στο top lane. Και να πούν οι άλλοι stop the ports, να κάνουν κανένα τέτοιο. Δεν μπορεί ο Caps να κάνει one shot το nuke και να πάει να το λήξει. Α, ο Jace κάνει teleport εδώ. Δείτε top lane όμως ρε φίλε, το top lane έχει τεράστιο wave. Game winning wave είναι στο top lane. Αναχωτικό παιχνίδι τώρα. Από το πουθενά πολύ αναχωτικό παιχνίδι. Ναι, τα minions θα πάρουν το tower. Σας λέω τεράστιο wave. 10 χιλιάρικα. Ο Trimby περιμένει από πάνω. Θα μπορεί να πάρει το Blast Cone και μετά να παίξει τα knockups. Αυτό είναι καλό redemption, αλλά δείτε damage που έχει φάει ο Λαμπρόφ. Σκιούμον το σκέφτεται, παιδιά. Ο Trimby εδώ μπορεί να κερδίσει το game. Α, ο Caps όμως κάνει τρελό play. Δείτε πόσο low τους έχει αφήσει. Το smite θα το πάρει ο Hukong. Άρε Σκιούμον, μερικές φορές ρε φίλε ξεχνάω ότι είσαι ό,τι καλύτερο υπάρχει στην Ευρώπη. Το ξεχνάω μερικές φορές ότι είσαι ο GOAT.
Μπαίνει μέσα η Νίκο, σε κάνει knock-ups, ο αντίπαλος έχει Pantheon και όλο το game κρίθηκε σε ένα smite. Οκ, όλο το game κρίθηκε στο smite του Skewmont. God bless this guy. Ωραία, να πω κάτι. Είμαι full απογοητευμένος από την G2. Είμαι πάρα πολύ απογοητευμένος από την G2. Δεν ήταν καλό series αυτό. Εναντίον της χειρότερης ομάδας του Lec. Ή τουλάχιστον bottom 2. Ήταν κακό series. Και εννοείται πως θα είμαι αυστηρός ρε φίλε, γιατί η G2 είναι η καλύτερη ομάδα στην Ευρώπη. Και ξαναλέω, μπορούν να παίζουν χαλαρά. Αλλά πρέπει αυτές τις ομάδες ακόμα και χαλαρά να τις τον πάρουν. Η διαφορά στους παίκτες είναι τεράστια. Skewmont ξεκάθαρα MVP. Ξεκάθαρα MVP ο Skewmont. Και φίλε, νιώθω ότι ο Skewmont tryhardάρει, γιατί πριν όταν είπε end this shit game, το ένιωσα. Ότι ξέρει ότι δεν είναι καλό παιχνίδι αυτό. Δεν μπορεί όλο το game να κρίνεται σε ένα smite. Δεν μπορεί όλο το series να κρίνεται σε ένα smite. Είναι δύσκολο. Anyway, κέρδισαν. Αυτό είναι που μετράει. Καταλαβαίνω ότι είναι αυτό που μετράει. Αλλά είναι η ομάδα που θέλω να πάει και να κερδίσει πάλι την Genji. Όχι να κερδίσει εδώ. Θέλω να δω πράγματα από τον BB. Ο BB πρέπει να δείξει τα περισσότερα πράγματα από όλους. Τα περισσότερα. Thank you very much with new guests. Για να ακούσουμε τι θα πει. Ας ακούσουμε παιδιά. I'm very excited to be here actually. I've always wanted to be on the podcast with you. I feel like we can talk about a little bit of top lane here. I think we have a good connection here. Not so much with the AD carry, but obviously we always have, you know, I feel like AD carries and top laners, they always Τουλάχιστον ο BB έχει άβρα. hand in hand, but like the AD carry demands a lot from the top laner. Yeah, I like, agree. oh, TP here, I need help here, give me the wave here. I mean, a strong side ADC only exists with a weak side top. So That is true, we kind of you know, complete each we- other. Symbiosis. We complete each other. I think it's very poetic. You're the that- Cassandra to my Yunara Lulu. Thank you very much. I think that's very beautiful message. It's No, unforgiven. I feel very touched. Yeah. All right. Let's stay on the emotion aspect and talk about those last moments of the game, shall we? We're gonna play a replay here. It is the Elder Drake actually, and Bibi, give Yeah, us mama, replay. your What a science, body. your wisdom, your insights on what made it hard to play that fight and grab the. Ωραίο positioning από Trimby So, εδώ. I mean, obviously they had a lot of poke, and the Kai'Sa started to deal a lot of damage to me as well. So I can't really just be in front and tank all the damage. Δείτε εδώ, Caps τι έπαιξε. In the end, it was Άφησε an τον Elder Padak flip, 10 and there's HP. always a banger and the Elder flip, but Skewmont got those. And then once we got the Elder, you know, I felt like a relief off my shoulders because I feel like this game was hard because I played not so great. So I feel very grateful that I have a jungler who can smite, you know. Get yourself a jungler that can smite and you win those games, you know what I mean? Okay, I'm gonna chat up Skewmont for some Dookie after this. Σας λέω, τουλάχιστον ο BB έχει πόλη και άβρα πάνω του. 3-0. It's a nice pick into Jace. I was a little bit wondering, we had a conversation actually about Malphite. The champion is kind of gone. Because I keep thinking Malphite when I see Jace in our blind pick. Do you think there's a reason he isn't picked very much? Yeah, I think one, I mean, if you pick Malphite into Jace, you kind of like accept that you will not win, right? Yeah. Like I think with Cassandra, you always have this all-in option. Yeah. Γιατί δεν έχεις all-in με With το Malphite στο It's a Jace? little bit more tricky. I feel like you Γιατί δεν έχεις are all-in? really vulnerable early game to like dives and stuff. And Ναι, στα playing πρώτα against 4-5 Pantheon, who's levels. also AD, which is good for Malphite, but you can get really far behind. And I have something else spicy against the Jace that I didn't show yet. Ooh. So maybe I'll pull it off at some point. But maybe I'm also just like talking my talk, right? Ο Broken Blade λέει πως έχει κάτι spicy versus Jace. Τι πιστεύετε ότι είναι? You know about that, Maybe right? there's nothing. I mean, humanoid τι said it. Pickberry People παίζει να lie in λέει? interviews. So People maybe you're lie a lying lot. here as well. Which is not nice. It's not You know, nice. so maybe I am. Fuck, maybe τι μπορεί I να am. έχει? Yeah. So we will never know until we know, basically. Δεν νομίζω να λέει το Ιρέλια. Finn, do you have any idea on what? Παρσελόνα Red Star αύριο. I Παρσελόνα hope ξεκάθαρα. it's a classic Broken Blade Aurelia coming out. Hey, You know? Pizzax. We used to dabble in the Aurelia matchups Oh, back in man, the days. Back when you and I had hands. Don't say that Now name. it's only bro. you that have Like, hands, I'm it's gonna afraid. bring back emotions that I haven't felt for so long. Δεν υπάρχει να του ξερνήσει. Για ποιον λες? The Μια χαρά το Riven- μαλλί the του, bro- φίλε. the Αφού έτσι είναι το μαλλί Riven- The του. thing is, the Riven died a long time ago for me. Τους You know, ever κέρδισε since you entered 2-0 pro play, G2. the thing is, I tried, man. Yeah.
Into I Pins tried. Gwen, you went barrier. Or No, Riven? I went Oh, he went TP barrier. Ignite. I went TP Ignite. Hello, And, μπαφάκια. we can go back and look at that game. Yeah. I think the enemy bot lane was 7-0. Okay. I'm sorry, guys. I'm sorry. Well, you can always run which a top can happen. laner for coming with I'm not excuses. shooting shots at anyone here. These things can happen. I do think I should have committed to the Flash Ignite that game, though. But yeah, Ένα κλειδάκι Even on θα international παίξει. stage. Κλειδάκι. maybe one Bold. day. It's bold. But I think Α, you know what, Riot κλεντάκι. has to buff Κλεντάκι. champ. Yeah. What do we think about that? No. What are you saying? She's like a 53% winner. in Μπαφάκια. Give her a small buff. About, Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το sub, boy. I Μπαφάκιας 33. Ελπίζω να εννοεί ότι παίρνει buffs μέσα στο League of Legends. Και όχι το άλλο. Και όχι το άλλο. Έτσι. Έτσι. On your level. I mean, I don't like that you go grasp sometimes. Last game you played Kled. Σε ευχαριστούμε, boy. Καλώς ήρθες, καλώς ήρθες. Τι κάνεις? Okay, I did, but Και πρώτος μήνας κιόλας. Thank you. I agree with you. What was the matchup actually? That was Kled Olaf. Kled Olaf, yeah. So against Olaf, I agree with you. We have the same Yeah. conclusion here. Okay, good. You know, and that just shows again, like, if you're like close-minded, like me, that not like me, because I learned. My Κάτι λέει, conclusion was, περιμένετε. oh, I should go Conqueror here. You could have There's just written, man. You never respond to my letters. You could have just asked me about Kled. Είσαι ο μόνος που το κατάλαβες ότι Yeah. παίζω No, Lineage. that is true. My ego. Lineage, auto ego buffs, is φύγαμε. It's a good thing, but also a bad thing. You know, in Τι our έκανα, team, άνοιξα they have πληγή. the good ego, not the bad ego. What does it Yes. mean? Do you know it? No, I don't know. AD carries doesn't know what it means. Enlighten me. A good ego is when you like. Ο άλλος have δούλευε γιατί κάνει confidence γίγαντσα to go for κρυμάτσες, good φαρμάρει plays, have the memes confidence για το that you're better, Instagram. but you also. Κάνε ισχύει, bro, δείτε τον Φιν. And the Ο Φιν bad κάνει... ego is sometimes you see it in your solo cues. Arrogance. Arrogance. Bro, το No, I'm είπες και right. δεν μπορώ να μην το δω πια. A broken blade, 15. like broken blade, is either right Δεν μπορώ να or μην he's το not δω. right. There's a fine balance between the ego. All right. Goosebumps right now. Yeah. Thank you very much. Actually, inspirational words. Has your jungler good ego or a bad ego? He's the key player of the game here. My jungler. Your jungler, yes, Skimon. Τζάγκα, τι γράφεις. I would say Skimont has really good ego. Sometimes also a bad ego, but that just depends, you know. If you meet him in solo queue, sometimes he's really good ego. Okay. I feel like I don't know. I have a thing when I'm playing against my teammates in solo queue, they become the best players in the world. You understand? Like Interesting, this is because they want to prove like something, and that's a very good ego, you know. And for me, like I want to, as a teammate, as a team captain, I want to like take this energy from them and like make them the best player they can be. Yeah. And especially for Caps as well, I feel like he got this from Caps, where if you play against Caps in solo queue and he wants to like he will play to not win, he will play to make your game miserable. Humiliate you. And like he would just roam top, you know, he doesn't care. I check mid wave, and as a top laner, you look at the mid wave before Yes. you get roamed on. The mid wave is like not good for him, and he will still see him top lane. And Skewmont is like, but you know, yesterday I played solo queue and he cancelled the enemy top laner's base 3 times. That is my jungler, man. Yeah. Bro, ακούστε λίγο. Broken Blade μπορεί να φεϊλάρει στο Rift, αλλά δίνει τα καλύτερα interviews, ρε φίλε, πάντα. Τα καλύτερα interviews. Good habits. I think he's a very disciplined guy on how he plays the game. So respect to Skewmont. You know what I mean? But also I want him to stay humble. But yeah, I think today game 2 he played amazing. Νιώθω ότι ο Broken Blade είναι ο μόνος παίκτης στο Lec που είναι τόσο, πώς λέγεται φίλε, που μπορεί να βγει στην κάμερα και να μιλήσει. From Broken Blade once again. We're going to take a short break, but do not worry. He will stay with us to preview the next game. Okay. Bibi, thank you I for will? now. Yeah, you will. Yes, you will. Είναι ο άνθρωπος που βγαίνει στις κάμερες και ξέρει να μιλάει. Είναι ο μόνος στο Lec που πιστεύω ότι έχει τόσο καλή ομιλία Bye bye. και τόσο καλή εικόνα. Στο να βγει και να μιλήσει και να κάνει χαβαλέ και να προχωρήσει τη συζήτηση. Είναι πάρα πολύ ωραίος. Είναι πάρα πολύ. Θα μπορούσε να γίνει analyst στο Lec. Θα μπορούσε να γίνει σίγουρα ένα τέτοιο άτομο. Το έχει απίστευτο. Γιατί μιλάει και με κρατάει, ρε φίλε. Με κάνει να θέλω να τον ακούσω. Θα το πει τι γράφτερ, θα φάμε μπαν. Άλλος όντως δεν είχε άκρες και μπήκε στο Twitch για να βρει. W. L. Πού σε λέω ώρα. Τι ωραία ώρα είναι αυτή που έχουμε live. Έχουμε Lec.
By the way, chat, αν σας αρέσει το stream και θέλετε να υποστηρίξετε με έναν παραπάνω τρόπο, μπορείτε πάντα να κάνετε sub. Το subscribe βοηθάει πάρα πολύ το stream. Δεν βλέπετε καθόλου ads, παίρνετε emotes. Όταν παίρνετε παραπάνω πόντους για να μπετάρετε. Μερικές φορές υπάρχουν και προωθήσεις όπου κερδίζετε free emotes και badges και όλα αυτά τα πράγματα. Βοηθάει πάρα πολύ το stream. Αν δεν θέλετε να κάνετε sub, εννοείται πως πάντα μπορείτε να κάνετε ένα follow στο stream. Αν δεν έχετε κάνει follow ή follow στα socials. Γιατί έχουμε και τα socials εδώ που μπορείτε να ακολουθήσετε και να κάνετε εκεί πέρα το follow σας ή το sub σας όπως το YouTube που είναι free. Αυτά θέλω να πω. Αν θυμηθείς θα στείλεις εκείνο το κλειδί από το giveaway. Ελεώρα, δεν νομίζω ότι θα βρω το game που ήθελες όμως. Δεν θα βρω το game που ήθελες. Τελικά θα γίνουν εθνικές. Θα γίνουν εθνικές, αυτό είναι σίγουρο. Και θα ξέρουμε ποια θα είναι η εθνική μας σε 2 εβδομάδες περίπου. Σε 2 εβδομάδες θα ξέρουμε τα ονόματα. Παρ' όλα αυτά, με το πώς παίζει ο Pallet τελευταία, νομίζω πως νιώθω ακόμα πιο βέβαιος για το πώς θα πάει η εθνική. Πιστεύω πάνω θα μπει. Αδερφέ μου Χριστό, έχουμε mid laner στο Lec. Έχουμε mid laner στο Lec. Έχουμε Vladi. Αλλά ναι, επειδή το μόνο ερώτημα είναι ο Pallet, νιώθω ότι έχει βελτιωθεί ακόμα παραπάνω. Ο Pallet split με το split βελτιώνεται με κάποιο τρόπο. Και αυτό είναι πολύ καλό. Τι event είναι αυτό με τις εθνικές? Το κάνουν οι Άραβες. Λέγεται eSports World Cup. Και είναι ένα τουρνουά όπου κάθε video game σχεδόν που υπάρχει, Counter-Strike, PUBG, LOL, όλα αυτά, θα έχει τουρνουά με εθνικές. Το LOL είναι το πιο high profile, γιατί ειδικά για εμάς, επειδή έχουμε πολύ καλό LOL roster, έχουμε από τα καλύτερα LOL roster στην Ευρώπη. Πολύ δυνατούς παίκτες. Και γι' αυτό μας ενδιαφέρει. Για τα Biocomp, νομίζω πως θα ήταν κρίμα να μην Biocomp. Δηλαδή δεν έχεις κάποιον που έχει φτάσει στο επίπεδο του comp ακόμα, αν και υπάρχει ο Unknown. Εγώ το έχω πει, θα ήθελα ένα sub jungler, ένα sub AD carry support. Είσαι για τα παιδιά. Βαφάκια, χαίρομαι φίλε, χαίρομαι. Θα πας για ύπνο και τώρα? Έχει game. Θα το δούμε εδώ. Δεν ξέρω τι γίνεται με τα streams και όλα αυτά. Παιδιά, support είναι αυτή τη στιγμή ο Λαμπρόφ σίγουρα, αλλά υπάρχει ο Mersa. AD carry είναι ο Comp, αλλά υπάρχει και ο Unknown, όπου πιστεύω του αξίζει λίγο παραπάνω αναγνώριση σαν παίκτη. Mid είναι ο Vladi, το είπε ο Πανούλης. Jungle είπαμε Pallet και Drofan. Ο Drofan είναι για την αναγνώριση και αυτός αυτή τη στιγμή. Γιατί νομίζω πως είναι πολύ up and coming και έχει κάνει μερικά πολύ ωραία games. Πάρα πολύ μεγάλο ταλέντο. Ποιος το έχει αναλάβει το eSports Nations Cup? Το έχει αναλάβει ένας άνθρωπος που κάνει τουρνουά για το Tekken. Για όλες τις εθνικές. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Αν μπούμε στο site μπορεί να τον βρω. Κάτσε να το. eSports World Cup. eSports World Cup. Scroll for more info. Fuck. Δεν θυμάμαι που τα βλέπω. Δεν θυμάμαι που τα βλέπω. Θα το στριμάρεις όλο. Παιδιά, δεν ξέρω καν να το στριμάρω εγώ. Δεν ξέρω ποιος θα το στριμάρει. Δεν έχω ιδέα. Αλλά θα είναι ένα πολύ ωραίο event που πιστεύω ότι όποιος και να το δείξει πρέπει να το δείτε. Να υποστηρίξετε την εθνική. Να δείτε τους παίκτες. Να υποστηρίξετε τους παίκτες. Γιατί ξαναλέω, έχουμε ένα πάρα πολύ καλό roster για ευρωπαϊκά δεδομένα. Λίγες χώρες μας πλησιάζουν εκεί. Αλλά θα είναι ωραίο, γιατί αν καταφέρω να το δείξω, δεν θα δείξουμε και μόνο Ελλάδα. Θα δείξουμε και άλλες χώρες. Εννοείται πως με την Ελλάδα θα φορέσουμε ρε φίλε εθνική. Και θα πάω να αγοράσω φανέλα της εθνικής ποδοσφαίρου. It will be a banger. Γιατί μόνο 2 wins Νακ-Νάκο MVP, γιατί έχει ο παιχταράδες μαζί του. Το τουρνουά αυτό θα γίνει τον Νοέμβριο, με τα qualifiers να γίνονται σε 2 μήνες. Τα qualifiers πρέπει να είναι σε 2 μήνες, αλλά η Ελλάδα λόγω του Λαμπρόφ στο League of Legends νομίζω θα πάρει invite. Άρα θα παίξει κατευθείαν τον Νοέμβριο. Επειδή ο Λαμπρόφ πήγε τελικό first stand, η Ελλάδα παίρνει άπειρους πόντους. Και έχουμε ήδη άλλους 2 Lec παίκτες, όπου και αυτοί δίνουν αρκετούς πόντους. Αλλά επειδή έχουμε νικητή Lec τελικό first stand, πρέπει να είμαστε αρκετά ψηλά για να περάσουμε κατευθείαν στο τουρνά. Μετά τα Worlds, ναι, μετά τα Worlds.
Γνώμη για την κουβέντα με τα COSTREAMs ότι πρέπει να πληρώνουν το license. Φοβήθηκα εγώ με τις άποψεις ότι δεν χρειάζεται να πληρώνουν το license, γιατί αυτό θα σκοτώσει μικρά COSTREAMs όπως εγώ. Απλά θα πρέπει να βλέπουν όλη την εκπομπή. Θα πρέπει ειδικά τα μεγάλα COSTREAMs να βλέπουν όλη την εκπομπή. 27 το Νοέμβριο. 26. Το μισή πάω στο σχολείο οδηγών, κάνω μαθήματα για οδήγηση για G κατηγορία. Πάμε ρε μπαφάκια! Κάνε drift! Drift em up. Κάποιο λόγο δεν δέχεται το PayPal να με αφήσει να κάνω sub, έχεις κάποιο θέμα. Νομίζω ότι έχεις ήδη sub, αυτό είναι το θέμα. Ο Μπούμπι γιατί είναι ακόμα εκεί. Φορτηγό! Α, τα φορτηγά δεν κάνουν drift, άκυρο. I'm not gonna say anything, but I mean, obviously, I think they have the talent to make it work. I feel like they just didn't find the sauce yet. You understand? Αύριο τι games έχει HLL, αύριο νομίζω καστάρω HLL, αλλά πρέπει να δω τι games έχει. I can make a nice resume. Λοιπόν, αύριο. Πόσο μήνες έχουμε αύριο? 21. 21 κερδίζει. Yo! Ελεόρας με το sub! Ο Ελιαράς χάρτωσε 5 ευρώ. Τεστ γκομού του PayPal. Τεστ γαμώ το PayPal λέει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα 5! Έχει θέμα με τα gift sub. Φίλε μου, εγώ παίρνω τα 5 ευρώ, τα βάζω τσέπη και κερδίζει. Wait, what? Slow down a little bit. And I think it will do them well. On this Yopa topic, actually, last time we had this discussion about Yopa, Hansama. It's going to be Yopa Achilles today, so as a fellow AD carry, what do you think? Spartan's goal, Team Phantasma Insidious. I've been very impressed by him, especially when the rest of the team has been floundering. I think he's had really good games. Going up against Callisto Bucio, though, I don't thank you, know though, boy. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα 5. they've been performing in scrims against you guys, but I feel like Callisto and Bucio, to me, look like probably the best bot lane in the league. But care to comment, VB? I mean, obviously, I think always my bot lane is the best, but they are strong. Also, they are dual abusing all the time in solo queue. Γιατί εγώ δεν έχω δίπλωμα, αλλά ξέρω να οδηγάω το Herald. I mean, obviously, they are just playing really, really well. Άρεσε να έχει μόμιλο πορτοκάλι καρότο. Very good on the range supports. Θα πάρω παγωτό. When the lane swords were a thing, he was really good at denying missiles from playing against him when he was in FlyQuest. So I think they're strong. I think it is going to be tough for SK to win through bot against a team like KC, I think. Θέλω να δω αν η KC στομπάρει την SK, το είπα και πριν. Γιατί πιστεύω ότι όντως οι KC παίζουν πάρα πολύ hard. Δεν αφήνουν περιθώρια στο παιχνίδι τους. Και θέλω να δω αν αυτό βγάλει καρπούς ή όχι. Όχο Caps! Φίλος μου, φίλος μου. Excited, I'll be looking from the home screens from my He's a friend. We will probably review his performance not only in game but also here later. Love it. We're gonna leave it there. Caps, Nice. over to you. Nice. I mean, that's some high pressure coming in from the start, but I appreciate it. You know, BB always supportive. Oh yeah. What are your goals? Ο Caps είναι αγαπούλης. I mean, I definitely want to have some predictions come right. You know, Είναι that πολύ would ωραίος. be clutch. And maybe I'll see Miki or Yak do something funny as well. Okay, cool. Hell yeah. My goal usually is to watch people do stuff funny. Ωραία, άρα τα matchup σήμερα είναι Wunder vs Kana, Yike vs Kings, Yahoo vs Leader. Perhaps this mid lane matchup as well. I mean, I definitely think it'll be an uphill battle, to be completely honest. But I do think SK have a lot of, Γιατί βγαίνουν από εκεί? you know, strats. Ο Caps πόσο είναι, μικρός που ήταν ακόμα? Ο Caps παίζει από πολύ μικρός. Maybe they'll surprise. I mean, that makes sense. We have talked a lot about SK, obviously, because you guys have history and you played them recently. What are your thoughts on KC at the moment? They've only played 2 series, this is their 3rd, but they've looked pretty dominant in those series. I mean, for sure, right? I think this whole year they've just been very consistently strong. Like Ο Wunder βαριέται, ο Wunder περπάτησε λίγο nonchalant μέσα. Near the top. Εγώ nonchalant. But this split is no different as well, so I think they're looking strong. Yeah, I think for me, the thing that impresses me about KC is that they, as you rightly said, they're very consistent. I feel like Κοίτα, το θέμα με το Wunder είναι πως κοιτάει αριστερά του και βλέπει ότι το mid του είναι ο leader. Οπότε είναι σε φάση ενώ ο Κάνα κοιτάει αριστερά του και βλέπει αυτόν εδώ το δαίμονα.
that you actually rate him as one of your toughest mid lane matchups. And we actually saw it in the finals where I was really impressed with how well he was playing in that finals. Τι κάνει, φίλε, μετράει την απόσταση από την οθόνη. No, I mean for sure. I think he's very strong, and I think Η απόσταση από την οθόνη είναι ένα χέρι μου. Ένα χέρι μου, τεντωμένο. Big. It's just you're always getting pressured, you know. If either Kaio is just playing very well, or they are invading us, or suddenly top or bot are pushing us in and getting some full pressure. So they're very good at just finding pressure in the game. Να σας πω ότι πιστεύω. Πιστεύω ότι ο Yike ξέρει ότι αυτή η χρονιά είναι δύσκολη. Ο Yike ξέρει ότι αυτή η χρονιά, αν δεν πάει καλά, πολλά χέρια θα δείξουν αυτόν. Σε μια χρονιά όπου οι Lec Junglers έχουν κάνει απίστευτη βελτίωση, ο Yike πρέπει να ακολουθήσει. Και δεν νομίζω ότι ο Yike θα παίξει χαλαρά. Okay, δεν τον παίρνει να παίξει χαλαρά. Ο Yike πρέπει κάθε game να γκαπάρει τον αντίπαλό του, ώστε όχι μόνο η ομάδα, αλλά και ο κόσμος να θέλει τον Yike. Δεν καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι αυτό. Γιατί οι Γάλλοι είναι τρελοί, οπότε αν βλέπουν ότι ο Skewmon γκαπάρει, ότι ο Rillet γκαπάρει, ότι όλοι ανεβαίνουν και ο Yike δεν είναι πια top 3 jungler, θα ζητήσουν πράγματα. Πρέπει να έχεις τον κόσμο με το μέρος σου. Πρέπει να γκαπάρει συνέχεια. Ωραία, πάω, τι λες. Hello, Banari. Καλά, Rumble στον Κάνα, Game 1. Oh Lord. Oh Lord. Azir open, αλλά ο leader δεν παίζει καλό Azir. Μαντέψτε ποιος παίζει Azir, ο Yahoo. Σας παρακαλώ, ακούστε λίγο. Θέλω να δω Rumble Skarner Azir. Μπορώ να δω Rumble Skarner Azir. Θέλω να δω αυτό το draft για κάποιο λόγο. Έχω πάρα πολύ όρεξη. Αυτόν θέλω να τον δώσω καλά ωριακά game dependent smite fight με Skewmon, τον Yike. Είδαμε 5 games τελικό του την προηγούμενη φορά. Απίστευτος τελικός. Οπότε εδώ ή ματσάρεις bot lane γιατί ξέρεις το πάνε as στο 3 ή κάνεις mismatch, δεν παίρνεις bot, παίρνεις mid jungle όπως είπα και προχωράς έτσι. Και Mundo μπορούν να πάρουνε και Jarvan μπορούν να πάρουνε και Nock μπορούν να πάρουνε. Έχουν πολλές επιλογές στο jungle και τον Yike. Είναι ένα πολύ ανοιχτό draft. Θα ματσάρουν bot. Caitlyn Lux ή Caitlyn Karma. Caitlyn Bard! Caitlyn Bard! Επειδή είναι ο Μπούσιο. Επειδή ο Μπούσιο είναι μεγάλη μπαρντάρα. Δεν περίμενα Bard, αλλά φαντάζομαι ότι είναι λόγω του παίκτη. Ας είναι στα lock. So I love asking pros, especially in this position, how much weight you put on your pick. So let's say you're SK in this position, their second pick, their last pick. How much of a priority do you say I really want counter pick versus I'm happy to Jarvan ban, not bad. I mean, I think, like, especially with Fearless, it gets νιώθω ότι με το champion pool που έχει ο leader, εγώ θα του μπάνα Akali. Για να είμαι σίγουρος. Γιατί μπορώ. Και το Mundo το ακούω πάρα πολύ. Από τους λίγους που παίζουν καλό Bard. Ναι, ο Μπούσιο είναι πολύ καλός Bard. Να τον ban Akali. Μ' αρέσει ότι ban Akali. Δεν νιώθω ότι χρειάζεται να κάνεις ban Sylas. Γιατί θέλεις να σπρώξεις τον leader να παίξει Sylas ή Victor. Στο μυαλό μου αυτό έχω. Αυτή τη στιγμή θες να παίξεις Sylas ή Victor. Και το θέμα είναι ότι πικάρει πρώτος. Λέτε να δώσουν counterpick στο leader. Και όχι στον Wunder. Να μου πεις ναι, ο Wunder βλέπει τον Rumble. Οπότε μπορεί να πάρει στο 4. Δεν είναι τόσο κακό. Τι λέω. Δεν ξέρω, ο Wunder μπορεί να πάρει Ambessa, μπορεί να πάρει Ornn. Αλλά παίζεις Ornn εναντίον Bard, ενώ ο αντίπαλος μπορεί... Ω, δεν μπορεί να πάρει Ornn! Αν πάρει Ornn, ο άλλος παίζει Mel. Τι παίρνεις εδώ? Aurora Flex. Το Aurora Flex δεν με χάλασε σαν σκέψη. Ναι, το Aurora Flex δεν με χάλασε σαν σκέψη. Μπράβο, μπράβο. Eleora είναι meme από την D1. Είναι meme, αυτός είναι κωμικός και έχουν βγάλει αυτό το meme και έχει γίνει viral. Θα είναι Azir Skarner! Θα είναι Azir Skarner! Please! Άνοιξα να λέω τρομερό Mundo game, τρομερό Mel game, αν θέλει να παίξει ο Yahoo Mel. Αλλά, έλα, please. Το ζήτησα.
We'll see. I mean, it makes sense into the Rumble, right? Give me Skarner. We're starting to see a bit more of things like the Galio into Rumble. We don't see quite as much these days, but it was. Oh fuck, αυτοί μπορούν να πάνε τον ώρα top τώρα. Last year. Nice! Παιδιά, το ζήτησα από την αρχή. Οκ, το ζήτησα από την αρχή. Thank you. Θα γίνω και easy fan. Έτσι πως πάει. Αλλά τώρα αυτοί μπορούν να παίξουν ώρα top. Γιατί αν παίξουν ώρα top, έχουν 4 ranged, squeezy picks με Xin Zhao στο front. Ναι, δεν ξέρω αν μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα που ξαναβλέπω το draft. Οπότε πάνε για τον Sion. Του βγάζει παραπάνω νόημα. Okay. So what we don't realize is it's Seraphine bot, AD, Ashe support, Sion mid. Cool. We did see Sion SK. Yeah, we did. But it was as an answer to Annie, so rather than as I don't think it's good into Azir. The thing is, like the lane is like fine, right? But you definitely. Παιδιά, βάλτε πόντους που τελείωσαν οι G2 και το chat τελείωσε μαζί τους. Χάσαμε το hype, αλλά και αυτό είναι ωραίο series. Εγώ θέλω να το δω. Οι Case έκαναν πολύ ωραίο draft. Οι Case έκαναν σχεδόν perfect draft. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που έφτιαξαν. Το μόνο δύσκολο που βλέπω είναι το πώς ο Yike μπορεί να πιάσει κάποιον, αλλά εκείνο που προσφέρει τον Bard. Αν είχες Karma, έμπαιζες movement speed Karma με Surelias και μπορείς να τους πιάσεις. Θα μπορείς να πας Surelias. Αλλά δεν έχεις Bard και οι αντίπαλοι παίζουν As Seraphine. Είναι immobiles, οπότε παίζει ulti ο Bard. Αν πιάσει ένα από τα immobiles, ο Skarner απλά τους καβαλάει. Και το φάει τελείωσε. Να ξέρετε παιδιά, το Skarner, Azir, Rumble είναι S+ tier. Κατά την ταπεινή μου γνώμη, είναι S+ tier draft. Φανταστικό draft. Πολύ λίγες αδυναμίες. We've seen like this matchup like a lot of times, and I specifically remember one Vitality game where the Bard was just holding on cooldown the edge, putting trap and one-shotting. So, yeah, I think they will look to end up with that kind of game state, ideally, I guess. Yeah, it makes sense to try and punish Yoppa, who has been one of the best. Πάμε λίγο, Yoppa. For the final series of week 4, SK only have one series left. After this, Wow, οι SK όντως έχουν άλλη μια σειρά μετά, επειδή δεν είναι σε κανένα LAN. I was laughing because I saw all chat, but I cannot share what the all chat was. I heard a little giggle from Caps as well. I cannot. It is not appropriate. Was it Wonder? Was it Wonder? Of course it was Wonder. Yes, it was. Τι έγραψαν από το, κάτι έγραψαν στο all chat. It's one of those things when we try to tell pro players like we'll talk about it if you all chat. So we're not talking about that. Ο Skins ξεκινάει σε Vision. Ωραία, πάμε να δούμε τα matchups, παιδιά. Πάμε να δούμε τα matchups. Τελευταίο series της εβδομάδας. Αύριο δεν έχω ιδέα τι θα κάνω με τη ζωή μου. Και αν ανοίξω stream ή όχι, γιατί έχει HLL και έχω πει ότι οι Τρίτες είναι τα ρεπό μου. Είναι η μόνη μέρα της εβδομάδας που μπορώ να πάρω ρεπό. Και να τσιλάρω λίγο. Αλλά σήμερα η αλήθεια είναι τσιλάρα πάρα πολύ ωραία το πρωί. Και μπορεί αύριο να ξυπνήσω με όρεξη για στριμάκι. Να παίξουμε λίγο solo, κύριε παιδί μου, γιατί ξέρω ότι θέλετε να με βλέπετε να παίζω solo. Για κάποιο λόγο έτσι με θέλετε. Draft analysis. Ρε Καντσίκο. Τι είναι αυτό που και χθες το ίδιο έστειλε, τώρα δεν ξέρω αν αυτός είναι bot. Το κάνω time out εγώ, γιατί στέλνει links. Αλλά δεν ξέρω καν είναι Έλληνας. Καντσίτσιο, are you Greek man? Κανίτσιο. It's fine. It's fine. It was like one of those moments where someone says, "Oh, this guy's dead in 15 seconds." Okay, leader. You were just there. You were ahead of the game, you know. Fair enough. Ο leader βλέπει ότι ο Ζέκα παίζει Aurora και λέει, μπορώ κι εγώ. For the Azir, is the intent just to try and sit back, absorb pressure, and then scale up into it, or do you have kill threat? I mean, that is the ideal situation, I guess. But because Aurora will look to play very aggressive, you kind of need to match the aggression in a way. Like the best defense is a good offense, right? And I think he's doing well so far. Of course, both of them are getting right low, which is nice for Aurora, I would say. But also, you need to look at the. Είχε σε μία μεγάλη εικόνα για να πάρει το kill εδώ ο leader. Αλλά χάνει το flash του. Χάνει και το flash του Yahoo. Το θέμα είναι πως ο Yahoo εδώ μπορεί να ακούγεται περίεργο, αλλά έχει kill pressure Azir. Και η Aurora έχει, η Aurora αν πετύχει το full combo σκοτώνει. Αλλά αν είσαι σαν Aurora στην ίδια θέση για να βάλει και kill pressure Azir, πρέπει να είσαι λίγο αγχωμένος. Φαρμάρουνε, θέλουν το 4. Εδώ καλείστε κόβεται από το root και δεν πετυχαίνει το δικό του. Το δικό του δίχτυ. Κατά να σκοτώσει και βλέπετε, η Aurora επιλέγει να κάνει recall μαζί με τον Azir, same buy, εκτός αν το κάνει cancel τώρα για να πάει να ποσάρει. Όχι, έφεγαν και οι δύο. But of course, when they are like flashing forward, it becomes a bit easier to do something. And that's also why you saw both mid laners going for like a base before the junglers finish the full clear, because
Ο Yike βγαίνει στο mid. Βέβαια, ο leader έχει ακόμα το invisibility του. Και μπορώ να πω, αυτό είναι καλό gank. Νομίζω πως ο leader πέθανε. Γιατί, δεν κυνηγάνε. Oh my god, nice play από Κάνα. Πόσο υπολογισμένο ήταν αυτό. Οκ, ο leader Z, δεν το περίμενα, νόμιζα θα κυνηγήσουν λίγο παραπάνω. Γιατί θα έκανε slow ο Σκάρνερ. Αλλά αυτό ήταν άκρος υπολογισμένο 10 στα 10 rumble play όπου τον κάνεις burn και ξέρεις πως αν κάνεις overhit flash auto, σκοτώνεις. Clean Κάνα. Μπράβο. He ended up dying with Cyan, but he's like, oh, it's fine, you know, I have my passive, I'm gonna do the Bal strat. And Labra was like, don't feed the Gwen! Don't feed the Gwen! So yeah, I think that's a good assessment. Like, Cyan might be fine in the game, right? He gets to farm up a bit, but obviously Rumble is gonna hurt a bit more so. Interesting that Kano went for the Arcane Comet here instead of the First Strike. Often we do see like First Strike Ignite from Kano on the Rumble. 6-0 recently on it this year. I think he's 7-2 across the entire year, but a 6-game win streak. Έχει 6 games σε 2, κάναμε Rumble και ακόμα το δίνουν Rumble. Θα ομολογήσω πως μπορεί να μην είναι το πιο έξυπνο να το δίνεις Rumble. Οκ, είναι λίγο σας, είναι πολύ καλός με αυτό το pick. Έχουμε ξύλο εδώ από ό,τι φαίνεται. Ο Skins θα πάρει το count. Ο Μπούσιο έχει ανέβει και αυτός και τα δύο support είναι αρκετά χρήσιμα σε αυτή την περίπτωση. Μπορεί να προσφέρουν SCC. Παίζει Comet, το έχει first strike. Πολύ σωστά. Νομίζω ότι versus Sion δεν ξέρω τι μου αρέσει, γιατί το Comet συνήθως θα πάει πάνω στο seal του. Οπότε παίζεις Comet γιατί θέλεις όλο το tree. Πήρε 6 ο Yahoo. Πάλι έχει kill range. Είναι πάρα πολύ κοντά και οι δύο στο να πάρουν το kill. Αλλά θα ζήσουν και οι δύο. Ο Yahoo δεν παίζει ulti, αλλά δεν χάνει το matchup. Σαν Azir δεν χάνει το matchup. Παιδιά, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Φίλε μου, Pamplan, και εσύ αν ήσουν ο Rumble εδώ, γιατί ξέρουμε πώς παίζεις Rumble. Τι θα έπαιζες? Wait, ο Yike πάει για το kill. Ο άλλος πουσάρει πάρα πολύ. Ο Λίντα! W βλέπεις που είναι πέτρα dead. Νομίζω πως τώρα τα πράγματα είναι λίγο πιο μπλεγμένα. Οκ, λίγο πιο μπλεγμένα. Όσο το first strike βγάζει πολλά money. Και εγώ αυτό νιώθω. Ειδικά επειδή θα παίξει εκτεταμένα trades. Αλλά πρέπει να ρωτήσω τον Πανούλη τι παίζει με τα runes. Πρέπει να το ρωτήσω, ξέρεις, γιατί παίζεις εδώ πέρα first strike, γιατί παίζεις εδώ πέρα comment. Είναι μήπως προσωπική επιλογή του παίκτη. Ποιο είναι το play. Αυτό το comment versus Sion το απορροφάει με το shield. Ενώ στην τελική με το first strike, ακόμα και να το απορροφήσεις, θα πάρεις λίγα gold. Φασούλι το φασούλι. Δράκος down, ο Δράκος θα γίνει ανταλλαγή με το red buff, ο Yahoo. Τον βλέπουνε. Ξέρουν ακριβώς που είναι, αλλά ξέρουν που είναι και ο leader, οπότε μπορούν να παίξουν και τις δύο πλευρές. Με τον Yike βέβαια να είναι πληγωμένος, δεν θα πιάσει τον τοίχο Yahoo. Έξυπνο play. Δεν θα τον αδικήσω, ήταν αρκετά έξυπνο, αλλά δεν το πιάνει. Especially last year, it was like, oh, you just want to get 4 drakes, you want to fight around the soul, you really want to force it. Yeah, even versus, there was a lot of dragons. Επίσης το first strike, αν καταφέρεις να προκάρεις first strike ενώ μπαίνεις σε overhit, είπαμε Lucius. Αλλά είναι ενδιαφέρον να μάθουμε την άποψη ενός παίκτη που παίζει full rumble. Θα στείλω μετά στον Κάνα στο Twitter να μιλήσουμε. Φιλαράκι μου.
Αργό game. Το laning phase βέβαια πάει αρκετά καλά για τους KC. Γιατί ο Azir είναι even, ο Skarner προηγείται, ο Rumble προηγείται, το bot είναι even σε As Seraphine. Οπότε δεν είσαι δυσαρεστημένος με το αποτέλεσμα του laning phase. Και αυτά που ντράφταρες. Παγίδα, instant cleanse, ο Yopa κυνηγάει. Παίρνει movement speed, ο Yopa έχει μπότες, έχει τις απλές μπότες, η Caitlyn έχει full. Οπότε η Caitlyn και το cleanse της εδώ για να μην μείνει πιο low. Αλλά προσπαθεί να προσάρει το wave πίσω, όσο ο Bard και η Seraphine λείπουν. Στην Ελλάδα, εκτός από τον Πανούλη, είχαμε ποτέ το planer που έπαιζε Rumble. Νιώθω ότι κανείς Έλληνας στο planer δεν έπαιζε Rumble. Το είχαμε λίγο γραμμένο το pick. Τελίτο, μπρο, ισχύει. Πώς ξέχασα τον Τελίτο. Rumble Poppy, true. Ήταν το main του. Ξέχασα τελείως. Ω, καλή εδώ double man ulti. Το stun πετυχαίνει, δεν είμαι σίγουρος να πετυχαίνει ακριβώς. Ο Bart θα τραπάρει 2 άτομα, ο Yike θα γυρίσει με την πέτρα, μπορεί να κάνει slow. Ο Καλίστε τώρα μπαίνει μέσα στο fight, δεν υπήρχε damage. Οκ, ο Μπούσιο κυνηγάει βέβαια, ψάχνει το stun. Βρίσκει το slow. Και το slow δεν είναι αρκετό. Κυνηγάνε τον Mickey τώρα, όπου ο Mickey έχει flash, θα το χρησιμοποιήσει, ζουν όλοι. Παιδιά, φεύγουν όλοι ζωντανοί με κάποιο τρόπο. Απίστευτο. Ο Γούλου νομίζω δεν έπαιζε ποτέ full Rumble. Έπαιζε μία περίοδο λίγο. Αλλά το Rumble είναι μετά εδώ και 7 χρόνια σε ρί. Δεν θυμάμαι πότε να ήταν full στο Champion Pool του. Ωραία, θυμάμαι λάθος. Εδώ πέτρε που ήταν το damage τους. Η KC έκανε 0 damage. Ενώ πιάσανε πάρα πολύ ωραία τα spells. Alright, Caps, we're only allowed to keep you for 10 minutes. You've given us a lot of great insight, but tell us your thoughts on how you expect this game to play out. This is your one chance to have a big prediction onto how this game will play out. Μαζέ δεν έχει τιμωρηθεί καθόλου, είναι full. Ο Μίκης σε ποια ομάδα ήταν πριν την SK, στη Fnatic. Ω, τον έπιασε. Και το flash εδώ θα πω την αλήθεια μου, δεν νομίζω πως είναι αρκετό. Το flashαρες αργά. Αλλά δυστυχώς για εσένα χάνεις voids, χάνεις skill, χάνεις plate. Ο Azir χωρίς skill σε περνάει στο gold σε ένα matchup που πρέπει να χάνει. Καλή δουλειά. Καλή δουλειά από τους KC για άλλη μια φορά. Και ο Ice παίζει Rumble. Έλα, σου λέω Ice και σκέφτεσαι Rumble. Ο Ice ήταν ο επαναστάτης με το διπλό Masca build στο Rumble. Το θυμάμαι ακόμα. Thank you so much for your insight. Thank you so much for joining us. I'm going to mute you and have a wonderful rest of your day. Thank you, mate. Thank you so much, dude. See you in 2 weeks. G2 obviously getting Αλλά ισχύει, ο OG ήταν ο Delito. every next week, and they will be playing again in week 6. Thanks so much to Caps joining us. Yes, KC have a sizable lead. 1.3k ahead right now. A lot of that sitting on Kana, who's just been farming Wonder in the top. Ο Μπούσιο είναι πάρα πολύ ωραίος. Τώρα μιλάμε μαλακίες. Ο Μπούσιο είναι απίστευτα καθαρός με τα plays του. Όπου προσπαθεί ο Γιώπρα να πάρει kill. Τον πάνε στον τοίχο, τον γραπώνουνε, θα φλασάρει μέσα από το ulti του Skarner. Ο leader κατεβαίνει. Οπότε ο Yike εδώ που δεν έχει flash μπορεί να χρειαστεί να πεθάνει για τα προβλήματά του. Επειδή ο Azir δεν ήταν εκεί, από την πάνω πλευρά ο Sion και το ulti. Ο Sion που πάει. What are we doing, buddy? What are we doing? I think Wonder should have died to the wave. I think he should have done the bounce. I think he should have been willing to... Κάνουνε dive! Ο Skins εδώ τρολάρει! Όμως έχει ulti, δεν τρολάρει καθόλου, θα πάρουν το kill. Ο Γιώπα συνεχίζει να είναι φωτιά! Που εύχομαι να μην σβήσει ποτέ, παιδιά. Ο Γιώπα συνεχίζει να είναι ένας πάρα πολύ ωραίος, καθαρός παίκτης. Το έπαιξαν πάρα πολύ ωραία. Ο Γιώπα μου αρέσει πολύ. Αν δούμε replay, θα δείτε ότι ενώ πεθαίνει το support του, αυτός παίζει επιθετικά, παίρνει βήματα και τους παίρνει στο κυνήγι. Ο Άις ήταν πολύ καιρό κρυπτονίτης του Πανούλη. Ο Άις ήταν και πιο βετεράνος από τον Πανούλη τότε, νομίζω. Ο Πανούλης είχε μπει πάρα πολύ ρούκι όταν έπαιζε Ελλάδα. Εδώ δείτε τον Γιώπα. Flash. Ωραία SK, καλό play. Καλό play, αλλά χάρωνε πάρα πολύ στα objectives.
Το set γιατί δεν παίζεται, γιατί το set είναι πιο πολύ. Δεν είναι τόσο δυνατό στα teamfights αν οι αντίπαλοι ξέρουν πώς να το καητάρουν, μωρέ. Δεν μπορεί να φτάσει πάνω στον αντίπαλο, πρέπει να κάνει flash. Και βλέπετε ότι όταν ένα comp δημιουργείται για να παίζει teamfights, πρέπει να έχει καθαρό δρόμο προς τα teamfights. Ο set εδώ, π.χ. σε αυτό το draft λέω τώρα, αν ήταν αντί για τον Sion, δεν μπορεί να κουμπίσει. Δεν μπορεί να φτάσει με τίποτα αυτό το Azir Caitlyn Bar. Θα το κάνουν kite. Από την άλλη, πάλι τρώει kite. Οπότε πρέπει να βρει τον draft του, όπου οι αντίπαλοι είναι full all-in comp, κάνα dive comp, το οποίο μπορεί να κάνει counter. Θα μπορούσε να παιχτεί εκεί. But they have very low deaths on average. So really they're just killing their opponents quite a lot and not dying too much themselves. Yeah, of course. As you mentioned at the very start of this, we have a very low sample size for KC. Yeah. But of the games that we've seen, they are a little bit tame in the early game and then they explode in the mid game. Yeah. And I think in the last series especially, I think it was against Heretics, I think that I saw mistakes from KC individually that Busio just covered for unbelievably, and I think that's what makes him such an impressive support. He's got such great awareness of what I would describe as tendencies, in that like, okay, my mid lane is going to do this, I'm here, and it might just be communication, right? It might just be. Ακόμα κάνουμε super glaze στον Busio, είναι απίστευτο. I can help support, which is why they go for those plays. But the fact that he's always there to cover for them is super impressive. Επίσης ο Busio σκέφτεται σε ποια εθνική να παίξει. Ανέβασε ένα tweet τις προάλλες και σκέφτεται να παίξει στην Πολωνία ή στον Καναδά. Δεν είναι σίγουρος. Ωραία, τα ήπια ο Μίκη εδώ. Θα φλασάρει ο Γιάχου για να πάρει το kill. Ο Καλίστε κινδυνεύει, προσπαθεί να κάνει kite, μπρε μέσα στο skin στο tower και ο Μπούσιο θα γυρίσει με το stun. Ο Γιάχου θα κάνει το ultimate και ο Γιάκ ταυτόχρονα. Πινκ πονγκ μπαλάκι. Έχει γίνει ο skins, αλλά τουλάχιστον θα πάρει ένα kill. Θέλω να πω ότι ο Γιώπα ένιωθε ότι γκρίνταρε, αλλά δεν υπήρχε και κάποιος να βοηθήσει. Βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ. Ο Αζίρ! Leader, σώστον. Σκότωστον. Ωραίος ο Γιάικ. Ο Γιάικ είπαμε ότι πρέπει να παίξει πολύ επιθετικά, το κάνει. Και εδώ ο Μπούσιο θέλει να δημιουργήσει. Βλέπουμε και teleport. Slow, stun. Κι άλλο slow. Νομίζω πως το επόμενο slow ήταν και αυτό αρκετό. Ο leader θα φάει, θέλει να μπει μέσα στο portal τώρα. Απλά δίνει το kill στον Γιάικ, οκ. Απλά δίνει το kill στον Γιάικ για να μην πάρει το kill ο Γιάχου. Η SK κάνει λίγο τις μαλακιούλες που ξέρουμε ότι θα κάνει. Κάνε εδώ, παλεύει να μπει σε overheat νομίζω. Γιατί τώρα μπορεί να περάσει καλό trade αν γυρίσει. Αλλά δεν γυρνάει. Ο Μπούσιο παίζει καλές ulti. Ο Μπούσιο είναι ωραίος bard. Μπράβο Μπούσιο. Θα σε κάνω κι εγώ glaze ρε φίλε. Θα σε κάνω λίγο ιαλό. Και θα σου περάσω λίγο ιαλό. Θα σε γκλεϊζάρω. Τελικά είναι Γιάχου ή Γέιχου. Πώς είναι το όνομά του? Yike, just objective masterclass once again from him. Continues to impress. Does Yike. Yo, Yahoo! Αυτό θα έλεγα. Το Γέχου τι είναι? Είναι Γέχου. Hey chat, είδε κανείς την καινούργια ταινία Super Mario? Έχω ακούσει ότι ήταν trash, αλλά δεν την έχω δει. Αλλά ξέρω ότι βγήκε. Instant πάνε για να πάρουν 2 towers. Θα ξαναμπεί. Ωραίο root. Διπλό charm, αλλά πόσο Μίκη πάλι έχει μπλέξει. Γυρνάνε για να κάνουν peel. Caitlyn τι έκανε? Εδώ ο Καλίστη νομίζω πως το έλουσε λίγο, αλλά χωρίς να θέλει ιδιαίτερα να το παίξει έτσι. Καλό equalizer. Βλέπετε πόσο spy την ομάδα των SK, όπου από εκεί που κυνηγούσαν όλοι μαζί τώρα πρέπει να παίξουν αμυντικά όλοι μαζί, αλλιώς μπορεί να πεθάνουν κιόλας. Ο Κάνα περνάει το slow, μπαίνει μέσα ο Γιάχου, πιάνει 2 άτομα, αλλά τελικά θυσιάζει τον εαυτό του για να πάρει double kill η ομάδα του. Τώρα αυτό είναι σοφό. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά μπορούν να πάρουν τα kills και μετά ο Κάνα είναι αυτός που θα φλασάρει μακριά, όσο η υπόλοιπη ομάδα των SK μαζί με τον Γιώπα να πεθαίνει. Ο Γιώπα έφαγε Wenshow. Εδώ ήταν φάνη ταινία, τρας δεν είναι. Έχω ακούσει πολλές πράγματα. Δείτε εδώ παιδιά, δείτε τι κάνει ο Καλίστ. Ο Καλίστ νομίζω ότι θα τρακάρει με το Herald στον τοίχο και θα πεταχτεί μες στην αντίπαλη ομάδα. Δείτε. Εδώ.
Oh my god, τον πέταξε πολύ μακριά. Αλλά έχει flash. Αλλά έχει flash. Το equalizer βοηθάει πάρα πολύ. Και εδώ ο Yahoo αυτοκτονεί. Οκ, μπαίνει μέσα και πεθαίνει. Εφόσον δεν πετυχαίνει το Γιώπα, πεθαίνει. Αλλά είναι ωραία η ulti από τον Yike, ωραίο κόμπο. Πιάσανε πάλι τον Wunder. Ένα Magic Shred, δύο Magic Shred και ένα Flash, αλλά θα τον αφήσουν να φύγει. Ulticate πάνω στο leader. Καλό equalizer πάλι. Δείτε πόσο ο leader δεν μπορεί να παίξει το fight. Και αναγκάζονται να δώσουν το δράκο, οπότε αυτό είναι όχι. Αυτό είναι soul point. Παγιδούλα κάτω από τα πόδια του skins. Το να κουνηθεί γίνεται πάρα πολύ δύσκολο και ο Yike με τη δίπλα του, αλλά ο Yike δεν μπορεί να το σκοτώσει. Το damage του δεν είναι ακόμα εκεί. Σημαίνει πως ο Μπούσιο πάλι προσπαθεί να κερδίσει πολύ ωραίο game για τον Μπούσιο. Και πολύ ωραίο game για τον Μπούσιο. Η διαφορά στο support είναι mad. Και δεν παίζει καν άσχημα ο Μίκη. Απλά ο άλλος παίζει πάρα πολύ καλά. In North America, you couldn't afford to give him. At internationals, teams would ban it away from him. And here, in this first game, the Caitlyn Bard proving... Ότι και οι πήραν τον Μπούσιο, δεν ξέρω, still. Η πραγματική κλεψιά. Ότι κατάφερες να πάρεις αυτό τον παίκτη. Πήγες από τάργα μας σε Μπούσιο, μπρο. Πήγες από ένα Νταεβού σε μία Πόρσε. Ωραία damage. Δεν μπορεί ο leader αν πάει να κυνηγήσει εδώ θα φάει one shot κι αυτός. Εγώ βλέπω ότι ο Rumble μου απλά σετάρει τα plays. Ulti Bard για να καθυστερήσει για το teleport του Azir. Περνάει τα slows, πιάνεται από το root. Το Yike κυνηγάει τον Mickey. Αν του περάσει το slow, μπορεί να του πάρει και το flash εδώ αν κάνει ulti. Και νομίζω ότι αυτό κυνηγάει. Πάρει το flash. Από GLX στην Daewoo. Το GLX δεν είναι αυτοκίνητο, είναι αυτοκίνητο. Oh, Yopi. Σπερφάρει ο Μπούσιο. Είναι τρομερό το πόσο σμερφάρει ο Μπούσιο. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. It would have been a nice follow-up. I guess the worst that happens is you all die somehow, but very unlikely that you all die in that situation. I'm sorry, I was glass half full, sort of pessimist it seems. Well, I mean, the pessimistic outlook right now is that for SK and their split with so much of their games front-loaded, they need wins. They need to win this, really. They've only got 2 games left against... Οι SK ότι έχουν 2 wins είναι δώρο. Χαμό τους SK που κέρδισαν τους Fnatic, ρε φίλε. Δεν μπορώ να το ξεπεράσω αυτό, να ξέρετε. Με χτυπάει στο μυαλό, δεν μπορώ να το ξεπεράσω. That's just a chance. Yeah. If they win both, then it's still there's a world where they can make top 6. Bro, fuck me. It then gets down to weird, complicated tiebreaker rules, which they would love to avoid. So let's see if they can bounce this back here in this game. Booster threatening a pick. Blues γιατί φαίνεται λες και έχει τρύπες. Δικιά μου. Πού ρε. Ο Wunder πρέπει να ολτάρει, φλασάρει μπροστά του ο Μπούσιο. Μπούσιο, μπρο, φτάνει! Τους έχεις πεθάνει, λεβέντι μου. Πιάνουν τον Μίκη. Ο Κάνα καθυστερεί από το backline. Βλέπετε πως είναι μια ομάδα όπου παίζει καλό League of Legends και tryhardάρει. Βλέπετε τι σημαίνει να στον πάρεις τον αντίπαλό σου. Μπρο, δεν μπορούν να παίξουν οι SK. Είναι αυτό που λέω. Οι G2 παίζουν στο regular και δίνουν ευκαιρίες. Λες και τους έχουν πει να κάνουν τα games να φέρετε δύσκολα. Οι KC, τρίτο game που παίζουνε. Εντάξει, με τους Vital ήταν ωραίο, ήταν τα ρεμπάκι, ήταν πολύ ωραίο derby. Αλλά εδώ, με τις χειρότερες ομάδες, τους κάνουν open. Μιλάμε πραγματικά για το άνοιγμα, έτσι λέγεται, το άνοιγμα. SK is very split up. A nice flash from Boosie. Μπράβο! Wonder's ultimate from getting him to safety.
Απολαυστικότατη KC, δεν μπορώ να πω τίποτα. Μια ομάδα η οποία παίζει ρόλο League of Legends, εδώ ο Κάνα παίρνει το value. Παίρνει συγγνώμη την πίεση, φεύγει. Πάρε Baron, παίρνει Baron. Είναι στη Soul Point, το Soul βγαίνει σε 45 δεύτερα, μπορούν να πάρουν Mountain. Ουσάρουν mid, Yahoo, 2 items, Caitlyn 2,5, πάρα πολύ fed. Ουσάρουν mid να πάρουν πύργο, μπορούν να πάρουν και άλλους πύργους στο tier 2 στο bot μέχρι να πάρουν το Soul. Απίστευτη, πάρα πολύ καλή. Οι άλλοι παίρνουν Objective Shutdowns, όπου έχω πει ότι είναι ένα πολύ περίεργο mechanic στο LoL, από τα πιο περίεργα mechanics. Γιατί τα Objective Shutdowns δίνουν υπερβολικά πολύ gold, όπου δεν είναι normal να δίνουν τόσο gold. Τον έπιασε πάνω στο dash! Και μετά κάνει flash ulti. Τσιμπάνε την Aurora, τη φέρνουν πίσω, αυτή προσπαθεί να πηδήξει μακριά, bunny hopping, αλλά τον Barry είναι dead. Έπιασε τον Xin Zhao ενώ έκανε κατά λάθος, αλλά το έκανε. Flash για flash πάνω στον Yoppa, αλλά παίρνει το flash από το κέρι τους. Κλενσάρει ο Μπούσιο τον Yahoo και μετά ο Yoppa θα πεθάνει από τον Liandris. Άρα που σάρουν mid και στο 24ο λεπτό η διαφορά είναι 9 χιλιάρικα. Αποφασιστικό League of Legends πάνε για 2 inhibitors. Wait, θα το λήξουνε. Wait, πάρε να λήξουν το game. Ο Yike είναι low, αλλά θα τραβήξει τον Skins, θα τον σκοτώσουν και αυτόν. Ο Wunder προσπαθεί πάρα πολύ να κάνει wave clear, αλλά δεν τα καταφέρνει και ιδιαίτερα. Βέβαια έρχεται ο leader, αστοχεί το combo, παίζει μπροστά ο Yahoo, μπορεί να πάρουν το kill, γυρνάνε πάλι στον Mickey. Ο Yahoo αστοχεί τα spells και μετά ο Mickey τρέχει στη βάση. Το Nexus είναι open, ο Wunder θα πετάνει και μετά θα πιάσουν και το Mickey μέσα στο Cosmic Binding. Και ενώ ο Yoppa βγαίνει έξω, μήπως μπορεί να κάνει κάτι, βράζουν 50-50-50. Άρα δεν νομίζω ότι υπάρχει 5 εδώ. Ο Μπούσιο μπορεί να πάρει το portal και το game λύγει. Το game λύγει στο 24-30. Bro, είναι too good! Είναι too good! Γεια σου! Γεια σου! Είναι πάρα πολύ καλή. Οκ, καταλαβαίνω ότι ακούγεται σαν hyperglaze, αλλά είναι πάρα πολύ καλή. That was deadly. That was absolute devastation from KC. And for SK, you gotta find some way to bounce back. We're gonna go to Wunder 0-0. Μα δεν έπαιξε και κανείς τους. Προσπάθησε λίγο ο Yoppa. Είχε μια καλή στιγμή ο Yoppy. Αλλά οι υπόλοιπες στιγμές ήταν μετρημένες στα χέρια του... Στα χέρια. Στα δάχτυλα του ενός χεριού. Ποια χέρια, μπρο, έχω χαζέψει. Η ερώτηση είναι, ποιες ομάδες πάνε μεσάι από Ευρώπη? Ποιες δύο πάνε μεσάι? Τι λέτε? KCG2. Vitality G2. Vitality KC. Ένας τολμηρός λέει Koi G2, ένας είπε WL Gaming, παιδιά κάντε τον πάνω. Και εγώ πιστεύω σε Vitality, αλλά Best of Fives Vitality δεν έχουμε δει. Σχεδόν καθόλου. Οπότε δεν ξέρουμε αν είναι καλή στα... Ενώ ξέρουμε ότι η KC και η G2 είναι πολύ καλή στα Best of Fives. Πρέπει να δούμε BO5 σίγουρα. Έρχομαι ένα λεπτάκι.
Προηγούμενο τους κρατές δεν μπορούν να πάνε μεσάι. Είναι άλλο τουρνουά. Είναι άλλη διοργάνωση. Δεν με νοιάζει! KC wins. BO5 Vitality θα είναι ακραίο gap στο top. Ναι, αλλά οι Vitality έχουν δείξει ότι δεν έχουν drafts. Αυτό είναι το θέμα. Ότι η Vitality από το Game 3 ξεκινάει ο coach να τσοουκάρει στα drafts. Οπότε στο Best of 5 τι γίνεται. Πού είσαι ρε φίλα Ρακί. Ρακί, φίλα Ρακί. Καλό όνομα. Κάνουμε boy. Πάμε για 9,5 ώρα stream σήμερα, τέλος. Παιδιά, άνοιξα σήμερα απόγευμα. Ήθελα να ανοίξω πιο νωρίς. Ήθελα όντως να ανοίξω πιο νωρίς. Να παίξω και λίγο solo queue γιατί το χρειαζόμουν μέσα μου. Αλλά ναι, από ό,τι φαίνεται σήμερα η μέρα θα είναι γρήγορη. Και αυτό είναι το σημαντικό. Ότι η μέρα θα είναι γρήγορη, οπότε και αύριο μπορεί να ανοίξω. 11 το πρωί μέχρι 2 για ένα τριωράκι. Παιδιά, αύριο το πρωί θα έμπαινε κανείς να δει solo queue. Τριτηριανό, δεν πάει έτσι λέξη, ναι. Solo queue τρίτη πρωί. Μου ακούγεται πολύ άρρωστο. Τα vibes είναι insane στους KC. Wiping the floor with their opponents. That is what KC did. Right there. Just here. Against SK. And in our Euronics play of the day, KC actually turns a team fight in their advantage. Το σήμερα ισχύει πως είναι 420. Οπότε ελπίζω να περάσετε τη μέρα σας με ασφάλεια, Να μην ξεφύγουμε τώρα 420 και Νίρο θέλω δανεικά για να αγοράσω κάτι. Στο revenge για 7 μήνες win streak. Όλα τα είπα. SK actually wants this fight, but I wanted to look at Yehu as he takes the portal out. Από κάτι. Ο Καλίστε εδώ μπέιταρ 2 ulti με αυτό το κακό play. They have chased a little bit too far here, and he's gonna go in for a big swoop that doesn't turn out very big, but it's gonna do it right into the Skarner Impale. Look at that synergy, the swoop up, the alley-oop, the Uber Eats, whatever you want to call it, that goes straight into the bag. I thought it was really hype. Δεν έχεις μια τυρόπιτα να πάρω €1. Άκουμε λίγο. Θα αγόραζες €1 τυρόπιτα από κάποιον στο δρόμο. Αν έχω να σου λέγε, αδερφέ μου, έχω αυτή την τυρόπιτα, δεν την έχω κομπήσει. Την πήρα πριν λίγο, είναι φρέσκια, στη δίνω €1. Θα την έπαιρνες, ναι ή όχι. It was such a one-sided game, guys. Let's take a look at the post-game breakdown, actually, because I just want to see if gold-wise SK had a chance. There is a smudge at one point. They were ahead. Yeah, when the game is dead even before 10 minutes in game. If you close your eyes και την πουλάω για 2. Yeah. Ποιος θα έπαιρνε την τυρόπιτα από εσένα για €2? Ποιος? Because I was hyped to see. What was making you excited though? So usually when I come into series, I'm sitting there with my little notepad. I have my glasses and I'm taking notes. You don't have a notepad. Stop lying to people. And I'm sitting there like, yes, very good play by Casey. Yes. But for this game, I was like, okay, I'm gonna bring my bucket of popcorn. I'm gonna sit there. I'm gonna munch. And I'm just gonna enjoy the show. That was my mindset coming into this game. But now, after seeing game 1, I was severely disappointed. Θες τυρόπιτα? Όχι. Η μόνη καλή τυρόπιτα, παιδιά, υπάρχουν πολλές τυρόπιτες. Αλλά η μόνη καλή τυρόπιτα είναι η στριφτή. Κάθε άλλη τυρόπιτα είναι mid as fuck. Mid. Αλλά η στριφτή τυρόπιτα είναι top tier. KC at minute 15 is like 200 gold lead, barely anything. KC at minute 20, 2k plus, you know, they're really good at just playing a stable early game, and then suddenly
They flipped the switch. Υπάρχει επίσης ένα scam που λέγεται τυρόπιτα κουρού. Η τυρόπιτα κουρού, ή όπως λέγεται, είναι shit! Είναι ό,τι χειρότερο! Η φλογέρα Φιλαδέλφια θεωρείται τυρόπιτα, όχι χειρότερα. Η καλύτερη τυρόπιτα σκοπέλου. Ο Βάτης Τας. Η κουρού ήταν κάποτε καλύτερο από όλα, πότε. Around objectives. You saw it in that Euronics play of the day, where they see the fight is happening, but they're falling back, pulling, reeling the other team in, and then when they've overextended a little bit too far, that's when they pull the trigger. And I think they're super good at just playing around the space. The map is very big, and you can actually have a lot more movement than you think. I like what you're saying about studying Finn, because I wanted to study a bit of the KC setup here on the Dragon. I wanted to tell go over exactly what KC did really well here. So we can get the clip up. You'll see that KC have a really nice control over the Dragon. They have everybody kind of grouped up, while SK are a little bit split. But usually, having the Scion on a relatively flanking position can be fine against a weaker team. Από το Super παίρνω μια στρεφτή τυρόπιτα, πάρα πολύ ωραία. That is getting punished immediately. You see Kana takes the plan to go over to flank Wonder. Busio is getting a stun on Wonder as well. So they immediately pinpoint SK's weakness in their formation to force Wonder out. Now Wonder is flashing and has to run away. And now you can see now the rest of SK from this is super disjointed. All of SK. Η Super, ξέρετε φίλε, όταν ο TL Nero μιλάει για super market στο stream, για ποιο super market μιλάει? Ένα είναι το super. And go on to leader now. Force him out. And now, the rest of SK, super disjointed. Wonder, no longer on a flank. He has to walk around. The rest of SK are kind of together, but it's still a 5 versus 4. Σκλαβενίτης είναι αξία, ρε, είναι ό,τι καλύτερο. For SK to mount any sort of defense, and especially with Kana with a great equalizer as well, they're able to just pretty much run them down and holding the space really nicely by just pinpointing every single time you see SK split up. And that's what makes KC such a great team, that they don't need to kill you to get a huge advantage. All they need is for you to misstep, misposition a little bit, and then they chunk you out and they get the objective for free. I mean, it's a fantastic play by KC, but also SK. Come on, what are we doing? Why is our Lidl παίζει να μην έχω πάει ποτέ να πάρω μόνος μου. Lidl, αν είστε λίγο πιο παλιοί, λίγο μεγαλύτεροι, το Lidl, παιδιά, είχε μία πουτίνγκα. Είχε μία πουτίνγκα όπου έκανε 35 λεπτά. Και ήταν όνειρο. Πηγαίναμε με παρέα στα Lidl και παίρναμε 15 τέτοια. Ακόμα δεν έχει. Πόσο κάνει? Πόσο κάνει όμως τώρα? Παιδιά, την παίρνουμε 35 λεπτά. Οκ, παίρνουμε 10 τέτοιες μαζί, 15 και δίνουμε 5 ευρώ. Κάνει ευρώ! Ήταν insane. Αθόμασταν μετά και τις πάγαμε. Αλλά αυτό τι άλλο είχε? Οι πουτίνγκες και τα Ice Tea, τα πατάγια, παπάγια, πατάγια, top tier. Ότι έπαιρνες 10 Ice Tea, 10 πουτίνγκες, πλήρωνες 5 ευρώ και έφευγες. Και what the hell? Το καραμελέ τι είναι σαν τα προηγούμενα, σαν τις πουτίνγκες. Not really function very well because Mikex loves doing his own thing. He loves doing his little solo missions to get vision, but when you play something like a Seraphine, like a Nami, like a Karma, you just get caught out and die. So, σαν την πανικότητα, ας πούμε, δεν τα θυμάμαι αυτά, δεν ξέρω αν είναι πιο καινούργια. Αλλά μου έχουν μείνει αυτά τα δύο στο μυαλό. So you want Mickey on an engaged support. Yeah. The problem that I see with your argument, Σκότα με you και αυτά ήταν decent. Mickey is better on engaged support, but the meta is. Είχε μερικά περίεργα πράγματα. Ακόμα έχει, αλλά σας λέω έχω πάρα πολύ καιρό να πάω. Οπότε δεν είμαι σίγουρος ποιο είναι το meta. It's like both. Γιατί περιμένουμε τόσο στο draft? What are we waiting for? And he was really good on the Nico last week. Yeah, so I would love to see at least give Mickey some agency, because for me he is the playmaker of this team. He's the one that starts fights, and you can see when he's on Enchanters, it doesn't really look the same when SK is playing. Okay, second question, Finn. You έχουμε dwarfed. Leader and Mickey. Do you want leader on control mage or assassin?
Τσάτ, καινούργια σειρά στο stream. Θα παίρνω το κινητό και θα πηγαίνουμε σε σούπερ μάρκετ και θα κάνουμε check. Και θα κάνουμε check τα πάντα. Και θα ψηφίζουμε με vote τι θα αγοράζουμε. Nami για τον Μπούσιο. And right now, Nami is one of the strongest laning supports. Νόμιζα I'm curious they took it away κάνω. over Karma. They also chose to ban out the Astral Varus. But now SK adapt and take away the Corki from the Nami. Πήραν τον You Corki. don't have that many. Η Nami δεν έχει Kate, δεν έχει Ezreal. Lucian, καλείστε Lucian. It's kind of a tale as old as time, right? Yeah. You also have the Jhin, which is decent, but not the greatest at proccing all of Nami's little E. So to me, Jack Spectre, if you have a Corki with a support counterpick against the Lucian Nami, theoretical Lucian Nami, do you think an engaged support is possible to play there? Assuming the Nautilus is banned, and I think Nautilus would really be the go-to. I think you probably just end up going for the Nico. You have the Nocturne as well. Nocturne Nico. Θέλω τον Jack να παίζει κάτι ωραίο. Nico can always find a good ultimate. Don't tease us, Jack. We know you're not gonna lock the graves. We know. Δείτε το πρόσωπό του, είναι dead inside και Lucian. Μαράτα, το Μαράτα ξέρουμε ρε φίλε, το Μαράτα είναι αγάπη. Τα κρουασάν Μαράτα είναι αγάπη. Δεν θα πάει Lucian ο Καλίστ. Οκ. Range supports running around that just are so squishy and easy to pick up because they rarely have dashes. And it will be the Nami Yunara locked in here for KC. Now, Jack, how does these bot laners function together? I mean, Nami Yunara is actually not bad. I just kind of thought she was banned. I didn't realize, but you have decent synergy. It's not as good as something like the Yunara Lulu, which has just been the go-to for most teams, but Yunara can still pretty easily proc the Tidecaller's Blessing from Nami and get a lot of burst damage. And Wait a second. For Mickey. Το Αμούμου δεν ήταν απλά hover, ήταν locker ένα Αμούμου. On engage support. Yep. And you know, Alistar, Rel, Blitzcrank. Ξέρεις κάτι, είναι το πρώτο τελευταίο τους game. Είναι κυριολεκτικά το πρώτο τελευταίο τους παιχνίδι πριν τα playoffs και δεν περνάνε playoffs, οπότε αν έχεις κάτι κρυφό, βγάλ' το τώρα! Okay, show me! Because you have two CCs, like you have two bandage tosses, and you take really good damage once you get some points up into the E, is it right? Yeah. On a Mumu. Yes. So you can get really tanky. It used to be like the OG counter to Zeri, because how Zeri would work is like all the little autos will get reduced by Mumu's E. So that was when it was played quite a bit in support, and then they nerfed it by. Παιδιά, νομίζω πως αυτό είναι για τη Μούμια την ταινία. Okay, αφιερωμένο από το Mickey X. Αν δεν έχετε πάει να δείτε την ταινία τη Μούμια, να πάτε να τη δείτε. Πάρα πολύ ωραία ταινία. Γιατί και τώρα αμούμου στον Mickey horror θα είναι. Δεν ξέρω γιατί Μούμια και όχι Λεώνα, κατάλαβες. Both Amumu and Nocturne have one mode, and that's to go in. They're not very good at going out. They have no dashes, and there's a Jarvan in Silas, enemy team. Irelia, What happens Jace. when Yike ults the Amumu, there's a Nami wave coming, and he cannot get out of that ultimate. Θέλουν κάτι για να σκοτώνουν τη Γιουνάρα γρήγορα τώρα. We're gonna need to see a lot of initiative and decisiveness from SK if they are to make this draft work. We're already seeing the leader champion pull targeted with their Aurelia ban. Είναι knock-top, Amumu jungle. Λέω μου, μη σταματήσεις ποτέ να μαγειρεύεις. What I do like about the Mumu is as well that the Curse of the Sad Mummy applies as passive to all players, Victor. which increases the magic damage taken. So any big magic damage circle synergizes really well with a Mumu because it just amplifies the damage by I think 10 or 12%. I mean, Victor does give exactly that. The only thing is you're picking Victor into the Jarvan, which doesn't feel. Παίρνεις Victor σε Jarvan και ο Yahoo. Παιδιά, εδώ αν είσαι ο Yahoo, έχουν knock. Πήγα να πω ότι ο Γκάλιο είναι perfect. Ο Γκάλιο είναι perfect για να παίξεις εναντίον Αμούμου. Γιατί μόλις μπει μέσα ο Αμούμου, ο Γκάλιο ανοίγει ulti, δίνει magic shield σε όλους και τους σώζει. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι έχεις knock αντίπαλο και μερικές φορές μπορεί να μην βλέπεις. Οπότε παίζει να είναι άνι-top. Παίζει να είναι άνι-top. Εντάξει, είναι άνι-mid. Γιατί το έπαιξε ο Zeus. Και Vayne για τον Κάνα. Τι δαιμόνιο κόμπ είναι αυτό. Και τώρα λέει, είναι όντως Nocturne mid, Amumu jungle και θα πάρουν support. Δεν θα τα αντέξω.
the Nocturne, the Gnar, the big teamfight circles. Δεν θα αντέξω. You can go anywhere you want in this draft. Να πάρουν αυτήν Γκάλιο. Να πάρουν Γκάλιο οι SK. Και έχουν full AOE ultis. Diana. What the fuck? What the fuck? Bro! I do believe we're seeing leader on an AP assassin mid lane with a lot of big circles. What is this? And while game 1 was the least SK draft I have seen in a while, I am now looking at one of the most SK drafts I have seen in some time. Παιδιά έχουν Gnar, Nocturne, Diana, Κόρκια Μούμου. Και οι άλλοι παίζουν Vayne top. Ωραία. Νόμι για επόμενο AD carry G2 comp. Δεν νομίζω, ο Hans Mama τα πάει πολύ καλά. The πάει SK πάρα that πολύ I καλά. love to see on the Rift, and I do want to know what the casters think about this. How's this one gonna go? He went 2 and 10. You want to know what the casters think? Oh my goodness. Medic just got a fun stat for us about Diana. Yeah, last LEC Diana was Spring Playoffs 2024. Humanoid went 2 and 10 and lost. 2 and 10. Yeah. We have had one this year. I will say LPL playoffs. Diana, αλλά χωρίς Yasuo. But it was jungle, wasn't it? No, it was. Diana μόνη της δεν είναι κακό. My bad. Αλλά σίγουρα θέλει κάτι, ένα εξτραδάκι να τη βοηθάει. Pooped on rookie actually. Well, there you go. Well, yeah, we don't have time to look back. Για να δούμε ρε φίλε, ένα ακόμα game, οι SK πάνε με ένα τρελό draft, πραγματικά τρελό draft. Όπου διαφορετικό από τα άλλα, με περίεργα picks, δεν ξέρω. Κωστοκάκι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το follow. Και καλώς ήρθες. Παιδιά, αν δεν έχετε κάνει follow στα socials, μπορείτε να κάνετε ένα follow τώρα πριν ξεκινήσει το game. Ειδικά στο YouTube, μπορείτε να κάνετε ένα sub στο YouTube. Ανεβάζουμε votes, κάνουμε μερικά streams και στο YouTube, έχουμε πάρα πολλά πράγματα, οπότε τσεκάρετε το, θα το εκτιμούσα πάρα πολύ. Και πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε με το game. Εδώ η Vayne πώς δεν φτάνει. Support. The last time we saw this anywhere in the world was LPL Spring 2024 from Ming. The last time it won was in the LCS. Τι έπαθε αυτός? Ayla played it in 2023 summer LCS. I'm glad you're finally using a real accent. Yes, this has always been my accent. The last time we saw it in the LEC was a long time ago. Όχι, δεν ξεκινάει πολύ καλά το matchup. I'm still going. You are still going. I'm quite shocked you've kept at the bit. Στο top lane ο Wunder δυσκολεύεται πάρα πολύ να φαρμάρει. 0-5-0. Αυτό δεν ξέρω τι τον έπιασε. Έχει χάσει 3 XP. 4 XP. Ο Wunder είναι 4 minion πίσω σε XP. Εδώ το πάει με Q ο Mickey. Αλλά στα Κάριο καλείστε. Παίζει να πεθάνουν οι SK εδώ. Γιατί τα αρκετάρει στον Μπούσιο. Αλλά πρέπει να τα αρκετάρει στον Καλίστε που έχει το στακαρισμένο Q. Αυτό, αν το πιάνε αυτό το Q, θα ήταν clutch. Wait, πέτυχε το minion. Παιδιά, το αμούμου δυστυχώς τα πρώτα level του δεν δούλεψαν. Και να μου πεις, αν πάει για τον Καλίστε, φίλο, ο Καλίστε παίζει με cleanse. Ο Wunder είναι level 1. Αν χάσει και το Canon είναι rip. Ο Yahoo φαίνεται να τρεϊντάρει πάρα πολύ εύκολα πάνω στον αντίπαλό του. Είναι στο top. Τον έκανε να χάσει τα CS στην αρχή και αυτό τον έσπασε. Γιατί έχασε πάρα πολύ. Παιδιά, έχει 0 CS, περίμενε, έχει 0 CS. Και το θέμα είναι πόσα μπορεί να πάρει κάτω από το tower μόνος του. -1, πήρε 1. -2. Εντάξει, δεν τα παίρνει όλα. Όχι, θα χάσει κι άλλο. Μαλακία έκανε. Έκανε Q. Και ποιο δεν έκανε Q. Το πήρε. Ψέματα. Είναι ο GOAT. The only way that could have been better is if Yike passed in a way where they could have dived top when the wave crashed. Oh. When the wave crashed? When the wave crashed. Wait, ο Wunder δεν έχει teleport. Έκανε και teleport. Τώρα το είδα. Έφαγε τόσο ξύλο νωρίς όπου απλά αναγκάστηκε να φύγει. Και μετά έφυγε και zone. Και τώρα είναι τόσο πίσω. Βγαίνει back, η Vayne παίρνει call. Και ο Gnar δεν μπούσαρε αρκετά γρήγορα, δεν μπορεί να μπούσαρε αρκετά γρήγορα για να φύγει και αυτός και να αγοράσει.
or just basically the idea is I'm auto-attacking you a bunch. Whereas electrocute Diana is I one-shot you. Sure. I will Q into E, into like.Ούντερ εδώ. Ευτυχώς πέτυχε το stun, να ξέρετε. Αν δεν πέτυχε το stun, flash down. Τον ζωνάρε από το κάνον. Τον ζωνάρε από το κάνον. Δεν τον αφήνει να CSR και το wave δεν είναι καθόλου καλό. Μπορώ να κάνω refund, παιδιά. Actually, πολλές φορές το λέω για πλάκα. Πρέπει να κάνω refund αυτό το prediction. Okay, πρέπει να κάνω refund το prediction. Το draft ήταν διαφορετικό αρκετά. Okay, οπότε η απόλαυσή σας δεν είναι η πόντι, είναι το draft. The end. Deal? Πώς και δεν πάει η mid για να κάνει κάτι. Δείτε που παίζει ο leader εναντίον Άννη. Ο Νοκ πάει να κάνει counter jungle, ενώ ο Jarvan κάνει counter jungle. Οπότε υποπτεύονται τι γίνεται. Βέβαια η Άννη έχει teleport και θα έχει καλύτερο buy. Εδώ θα πάνε να τη σκοτώσουνε και θα σκάσει και ο Jarvan και ο leader είναι dead. Ο leader είναι dead. Πήρε ulti! Μπρο, αποκλείεται, πήρε 6 στο τελευταίο minion. Θα πω ότι αυτό δεν το περίμενα, αλλά πήρε 6 στο τελευταίο minion του wave. Yeah, but he got 12 kills. But like, we don't know how many assists he got, Veddy. We don't know how many assists he got. All right, well, Mickey's mid. I think he's... Okay. No, he has pretty mid. Okay. Μια αρκούδα. Πάει για να τους πάρει kills, πάει για να τους παίξει 2v1. Ο leader ξέρει πως εδώ ρισκάρει λίγο παραπάνω, αλλά η Άννη δεν έχει flash. Η Άννη δεν έχει flash, δεν μπορεί να το παίξει. Στο top lane είναι η πρώτη φορά όπου ο Κάνα βαράει το tower. Θα πάρει το plate στην 120. Η Vayne μου είναι λίγο άγρια. Ακούστε με λίγο, θέλω ένα combo wombo super extreme fight από την ομάδα των SK, γιατί τώρα στο mid, αν είμαι η Diana, κάνω ε χωρίς να πετύχω Q και πατάω ρο και ο Nocturne έρχεται και σκοτώνει με την Άννη. Δεν είναι δύσκολο. Κανονικά πρέπει η Άννη να πετάνει μέχρι το 8. Θέλω να δω death στην Άννη μέχρι το 8. Αν δεν το δω, απογοήτευση. Αν ο Κάνα κάνει carry, πώς θα λέγεται. Πώς θα λέγεται. Of Spring. Yeah. But guys, we're going big here. So what's the fastest best of 3 ever in the LEC? That's in the LEC is important. Yeah. So like Kanakari. the time they need to be in order to get the fastest best. Κάνα τον ban. Yes. Because so far it's a bit quiet right now. Bro, είστε τυχεροί που σε αυτό το stream λέω κάτι τον ban και δεν κάνει κανείς κανένα ban. Αυτό, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Άρη δεν έχει flash, δεν μπορεί να παίξει το fight. Πετυχαίνει το slow vocalist. Θέλει να παίξει το fight γιατί ο Yike είναι από πίσω και εδώ λέει στον Μιμίκη πιάσε με. Πιάσε με αν τολμάς. Εδώ είναι combo ulti flash έξω. Το flash θα πάει για το kill. Θα πάει για το kill και ο Μίκη του λέει όχι. Και τον μπλοκάρει περίμενα. Ulti flash έξω από τον Jarvan. Ο Jarvan δεν φλάσαρε. Βέβαια κακό δεν είναι. Γιατί παίρνεις το flash από τον Μίκη, όπου τώρα ο Μίκη δεν μπορεί να κάνει engage. Και παίρνεις και plates, βγάζεις μπροστά τον bot σου. Στο τέλος της ημέρας μπορεί να ανταλλάζουν kill για kill, αλλά συμφέρει πάρα πολύ την KC. Hello Καράτζα, πάει καλά, πάει καλά. Είναι μια πολύ fun μέρα σήμερα. Γιατί εδώ δείτε, flash ο Γιώπα και εδώ ο Μίκη σου λέει θα κάνω flash. Άρα τώρα, αν ξαναμπείς μέσα σαν Μίκη, πώς βγαίνεις? Νόμιζε πως δεν έχει flash.
Σε πιάσαμε στον ύπνο Yike. Αλλά ξαναδείτε, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ο Leader είναι μπροστά 400 gold περίπου. Ο Nok είναι 300 gold περίπου. Obviously needs a lot of coordination with your friends if you're going to play that game. As does League of Legends. Mickey's in the middle lane. Ο Yahoo πιάνεται. Oh my god, ο Μπούσιο. Ο Μπούσιο πριν μέσα δίνει τα πάντα ρε φίλε και τον σώζει. Και ο Yahoo θα περπατήσει, πρέπει να κάνουν one shot. Stun, θα το φλασάρει, όμορφα. Αλλά πάλι μπορούν πάνω του, θα πάρουν το kill. Ο Skins κυνηγάει τον Κάνα, το exhaust είναι εκεί. Φλασάρει πάνω στον αντίπαλό του, κόμπο δεν έχει ο Yike, δεν μπορεί να πάρει τίποτα. Και τώρα ο Skins είναι στακαρισμένος, κερδίζει. Άρα ο Yike, κοίτα, μπορεί να φαϊτάρει, αλλά δεν θέλει να φαϊτάρει. Ένας για έναν. Καλό flash από το Wunder γιατί αποφεύγει το ακαριαίο one shot. Και μετά ο Yike σκέφτεται το κόμπο. Και όσο αργεί το κόμπο να γίνει, τόσο πιο πολύ αργεί στο να ξανάρθει. Αλλά ο Μπούσιο εδώ ρε φίλε, φύλακας άγγελος. Τώρα εγώ τι να πω. Φύλακας άγγελος. Έτσι πως σκάει στο mid lane και η βοήθεια που δίνει. Έπρεπε να έχει πεθάνει πάλι ο Yahoo και φεύγει με kill. What are we calling? Okay, we'll have another look at the player mid. So, leader goes in, gets the move. Πετυχαίνει Q και μπαίνει. Ναι, πετυχαίνει Q και μπαίνει. Και εδώ μπαίνει πάλι με το E. Πετυχαίνει το Q και δεν σκοτώνει. Είναι λίγο μάμπη. Γιατί οι KC έχουν δύο παιχνίδια και οι S και οι 7. Γιατί γίνονται δύο road shows, πρακτικά δύο LAN. Ένα στην Γαλλία και ένα στην Ισπανία. Και οι KC είναι κομμάτι και των δύο LAN. Οπότε θα παίξουν 6 games εκεί. Ενώ οι SK δεν είναι σε κανένα από τα LANs. Οπότε οι ομάδες που δεν παίζουν στα LANs παίζουν όλα τα games τους τις πρώτες 4 εβδομάδες. Γιατί δεν θα παρευρεθούν εκεί. Γιατί δεν παίζουν πιο συχνά τα Γιάννα στο competitive. Είναι πολύ all-in champion trap. Champions τα οποία μπαίνουν μέσα και δεν μπορούν να βγουν είναι πάντα risky. Δηλαδή, αν χάσεις flash, τώρα που δεν έχει flash ο leader, δεν μπορεί να παίξει πάλι επιθετικά. Παρότι έχει knock. What about, you know the movie Knives Out? Yes. What about Moon Knives? And now out. Because Combo. Nocturne has knives on his arms. Θα πάνε στο leader. Flash, one shot. Βλέπετε τι εννοώ. Ότι εδώ leader δεν υπάρχει play να κάνει όταν τον πιάσουν. Είναι dead. That it did. So the thing about Diana, very good at going in, not that good at going out. Rocket Belt will help a little bit, but αν αντί για Naruto πήγανε για όσο θα ήταν turbo draft, θα ήταν πάρα πολύ fun solo queue draft. Ναι. Οκ, θα ήταν solo queue insane draft. Nice impact on the map. He's a little bit behind in gold simply because he didn't get that earlier kill against Mickey, but ganks top lane, ganks bot lane, ganks mid lane. He's making his presence known all over the map. Ναι, τώρα το game ξεφεύγει πολύ. Το draft που έχουν οι SK δεν παίζεται όταν είναι το draft έτσι. Όταν είναι το game έτσι. Είναι μεγάλη διαφορά. Ο Καλίστη είναι 1000 gold μπροστά. Ο Κόρκι δεν έχει πάρει τίποτα. Και ο Κόρκι έχει και TR, που σημαίνει ότι ο Καλίστη θα βγάλει item. Ο Καλίστη έχει στακάρει το Cal. Και quest. Α, έχει το quest, εντάξει. Είναι το quest ένα σημείο της διαφοράς. Που θα εξαφανιστεί σε λίγο. Skins επιθετικότατος, έχει και το Rocket Belt δίπλα του με τον leader. Αλλά, κοίτα, πιγκάρουνε top. Που δεν έχει flash Vayne. Sadness! Εδώ αν μπει μέσα η Yunara, ανοίξει ulti και έχει τον buff της Nami, θα κάνει one shot. Γιατί ο Amu δεν παίζει aftershock. He never fully commits that play. He's just in that spot between the two lanes, ready to make the move that makes most sense. Sweet. Once he realizes, okay, now the wave is Τον pushing παίρνει out, solo kill σε λίγο. down to regroup with my AD carry to help him push out. Α, δεν έχει 11. Αν είχε 11 η Άννη, έπαιρνε solo kill εδώ. So Mickey is spotted whenever he moves out of the lane, which he has been doing quite a lot of the time. Leader. Αλλά θα χτυπήσει ulti, θα καρφώσει ulti τώρα. Αυτό ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν θα πω ψέματα, γιατί δεν ήταν ο Nok κοντά. Είχες μόνος σου. Της πήρες το cooldown, αλλά δεν έχεις και μικρότερο cooldown από αυτήν. Το πήρε ένα πρόβλημα.
Δεν έχει μπότες. I imagine so. I didn't actually see. I thought that 3-4 το σκορ, αλλά 3.000 gold διαφορά. but he in fact did not have the null magic mantle. So that's what he picked up. Just gets himself a little bit more magic because there's still a little bit of magic. Oh. Casey are playing up towards the top side and Wonder has Οι Avengers ανεβαίνουν πάνω. Αλλά ο Wunder τους έχει πάρει χαμπάρι. Ξέρει πως 5 άτομα είναι top side. Αλλά πάνε για tower. Πάνε καθαρά για να πάρουν το tower. Χωρίς να έχουν voids. Η Diana είναι μόνη της bot lane. Ο Wunder θα χάσει το wave. Wait, γιατί γυρνάει πίσω. Επειδή είναι η ομάδα του. Αλλά πάλι χάνουνε. Ω, Μίκη! Πίστευαν ότι είναι safe. Πίστευαν ότι υπήρχε ασφάλεια εκεί και τώρα και ο Wunder θα την πληρώσει γιατί είναι stun στον τοίχο και μετά instant kill. Δεν του δίνουν τίποτα. Περίμενα ότι απλά θα αφήσουν το tower. Ποιος υπάρχει Hale vs Vayne, ο Bean. Ο Bean, γιατί το matchup γίνεται ψιλοπlayable με το Hale of Blades. Αντί για να σε κάνει trade, της κάνεις Q, auto, γρήγορο auto. Να βλέπετε, αυτό περίμενα, αλλά ο leader εδώ δεν κερδίζει νομίζω με τίποτα. 1, 2, flash! 3. Έχει flash. Ω, τι κακό flash ήταν αυτό! Γιατί όχι από τον τοίχο. Anyway, αυτό πρέπει να κάνουν πριν. Να αφήσουν το top tower και να πάρει ο leader τον bot επειδή έχει voice και παίζει Diana που είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά πήγαν να κάνουν protect το top lane, το οποίο δεν βγάζει νόημα. Θες, εδώ κάνει recall και άνοιξε mid με jungle support και άσε τον Wunder να περιμένει το wave μόλις πέσει το tower. Oh, Mickey! Μπαίνει πάνω στον Καλίστε που έχει cleanse. Αστοχεί το επόμενο όμως bandage στος και ο Καλίστε περνάει μπόλικο damage με το ignite που είχε πάνω του. Αποφασίζει να μην φαϊτάρει άλλο. Οκ, θα πάρει το wave, αλλά κρατάει το flash του, ενώ ο Mickey χάνει και flash, χάνει και ignite. Παιδιά, θέλω να πω κάτι. Ένα χειροκρότημα γιατί άλλη μία Vayne που δεν πάει Essence River. Άλλη μία Vayne που δεν πάει Essence River, το ξαναλέω. Μπράβο στη Vayne. Λέω, πρέπει να με πάρει μία ομάδα και να με κάνει build coach. Οκ, καταλαβαίνω ακούγεται περίεργο, αλλά θέλω μία ομάδα να με πάρει για build coach. Και θα δούνε το roster να πηγαίνει προς τα πάνω. Ναι, ζεις ποτέ εσύ. Ο Skins δεν έχει flash, αλλά το teleport του leader σταματάει λίγο την άλλη ομάδα. Ο Μπούσιο πιάνεται σαν ψάρι εκτός του νερού. Αλλά η Vayne είναι μόνη της στο top. Γιατί είναι κακό. Γιατί δεν είναι καλό. Δεν βγάζει νόημα το Essence River. Το damage που σου δίνει το Essence River είναι λίγο καλύτερο από το Trinity. Γύρισε η αρκούδα πίσω. Αστοχεί το stun. Αστοχεί το stun. Ωραίος ο Skins εδώ πέρα. Ο Skins πάρα πολύ ωραία βήματα. Μπορεί να είναι πεθαμένος. Yike λέει, my camp. Ξέρει ότι είναι τέτοιο. Δεν χρειάζεται να κάνει κάτι. Αλλά ναι, είναι οριακά παραπάνω το damage. Τα stats του Trinity είναι καλύτερα γιατί η Vayne δεν θέλει crit. Και δεν θέλει και cooldown ιδιαίτερα. Ενώ αυτή η Vayne φαίνεται να είναι λίγο dead. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις, θα πω εγώ. Πετυχαίνει το stun. Low key μπορεί να ξεφύγει, αλλά κάνει flash μέσα ο Γιώπα. Ο Καλίστε αλλάζει στόχο. Πριν πάλι μέσα στον Γιώπα. Έχει πολύ παραπάνω damage ο Καλίστε λόγω των auto attacks που μπορεί να βαράει συνέχεια χωρίς σταματημό. Αλλά τώρα είναι άμεσα σε μια ολόκληρη ομάδα. Οπότε μπορεί να κάνει κάτι ο Καλίστε! Θα ξεφύγει! Μέσα από τα χέρια του χάρου του ίδιου. Καλίστε! That was nice! Εγώ ακόμα δεν έχω τελειώσει, για ποιο λόγο μου αρέσει παραπάνω το Trinity, by the way. Δεν έχω προλάβει να τελειώσω. Αλλά αυτό είναι ωραίο. Anyway, καλύτερα στάς το Trinity, σου δίνει movement speed, σου δίνει HP, σου δίνει πάλι το Simproc, σου δίνει πιο πολύ attack speed που χρειάζεσαι. Βρω, αυτός ο Νόκ είμαι εγώ που βρίσκω τη μικρή Ανούλα στον bot και να abusάρω. Φάμε λίγο skins. Oh wait, δεν πάει Trinity. Πάει τέτοιο. Bro, θα πάει Essence River. No! Πάει Experimental. Πάει Experimental, παιδιά, περιμένετε. Οπότε ακόμα μπορεί να πάει Essence River. 9!
thought you meant something else for a second there, so I'm glad you clarified. You said the problem with Diana is when she goes in, she can't go out. So No, I was saying he can go in and then go out. Yes, that makes sense, yeah. Get your dirty mind off my PG-13 broadcast, Freddy. Whoa! Wonder is Yes. Okay. I basically just slowed him with the W. Όπα, leader! leader. That's not Leader, άκουμε λίγο φίλε μου, το έχω πάθει και εγώ αυτό που είπατε τώρα. Συμβαίνει στους καλύτερους παίκτες. Συμβαίνει πραγματικά και στους καλύτερους Diana παίκτες, το έχω πάθει και εγώ. Εδώ παιδιά, γιατί ο leader έκανε ulti, γιατί πήγε να κάνει cancel animation με το ulti που το κάνεις κατευθείαν, αλλά το του δεν έγινε, το έχω πάθει και εγώ πάρα πολλές φορές με Diana. Αλλά είναι όταν πας να το κάνεις με cancel animation. Οπότε του δίνω το πάσο για αυτό το deck, δεν πειράζει. KC, μπορούμε να λήξουμε. Opinions. Πέρμα! Εδώ Κάνα τον έπαιρνε και solo kill, είναι το αστείο. Εδώ προσπαθεί να κάνει ulti, εδώ. Then dies. It had Mickey arrived in time. Maybe there's a way they actually get that kill, but Kalist ends up picking up the kill for himself. 2 items finished for him. Now Yehu on the roam. Wonder. Όπα. That is an Annie. Καλησπέρα. Δεν έκανε Wensho. Βέβαια γίνεται Meganar. Έχουν πιάσει τον Jarvan από την άλλη πλευρά. Ο Kalist προσπαθεί να κάνει damage. Ο Jarvan είναι κάτω. Θα δώσει το kill shutdown πάνω στον Nock. Ο Nock είναι ο μόνος παίκτης με καλό πλεονέκτημα. Δεν μετράω την Diana. Ο Nock δημιουργεί. Φου ο Skins είναι παιχταράς μωρέ, ποιος μπουγάτας. Σκίνζαρος! Όπα, πάλι κλείνει η οθόνη μου. Εγώ θα πω ότι με Nock Diana η Yunar θα φάει Wensho. Δεν μπορεί να φάει Wensho. Έχει Nami δίπλα της. Αν τρώει Wensho μπορεί να βγάλει ένα αμυντικό stat. Αδερφέ μου είναι πάνω και η Nami. Αλλά ο Nock δεν έχει ulti, δυστυχώς. Η Yunara ήδη έχει βγάλει μπότες αρνητικές. Δεν πειράζει, φριζάρω. Όλοι είναι εκεί. Παιδιά, σας είπα πάντως σήμερα, γρήγορη μέρα και σε γρήγορη μέρα τίνουμε. Μερικές φορές δεν παίρνουμε τα maximum games που μας αξίζουν, αλλά παίρνουμε κάποια από αυτά. Περίμενε κανείς σήμερα παραπάνω από 4 games. Θέλω όμως να πει τα αλήθεια. Γιατί αν κάποιος περίμενε παραπάνω από 4 games, είναι χάστης. But that also doesn't even take into effect that Khan is also a full level over skill. Yeah, and my second part to my point of who deals Επίσης, γιατί γράφει μόνο άτομο. Ποιος γράφει? Well, yeah. Δεν ξέρω, μαλάκας άντρες, μπορείς να καπάς γι' αυτό. Είπαμε, όταν δεν παίζουν οι G2, οι Fnatic, ή μπορεί οι Vitality μερικές φορές, οι T1, οι Genji και οι Hanwha Life, και λίγο οι DK, αυτό ήτανε. Το stream είναι αυτό. Okay. Oh shit, that was not good. Είχε και QSS. Είχε και QSS, αυτό το play δεν έβγαινε ποτέ. Oh, και Navi. I forgot. Τώρα, KCSK. Δεν υποστέζει κανέναν, αλλά εγώ θέλω να δω την KC. Δεν κάνω νόκρι που τρώει one shot. Ήταν κακό play από το Mickey. Έκανε solo ulti στο άτομο που έχει QSS, δεν ξέρω τι σκεφτότανε. Παιδιά, για καλά νέα, η T1 παίζει Σάββατο και Κυριακή αυτή την εβδομάδα, οπότε έχει back-to-back T1 παιχνίδια το Σουκού.
Έχουμε απλά Lurker. Είναι μέχρι να πω ότι κάνουμε giveaway 100 ευρώ, απλά να πατήσετε ένα. Εκεί να δεις πώς θα πάει το chat. 100 ευρώ σε ένα τυχερό. Θα δώσει ο Sadness. Όχι, έχουμε fight. Τι του έπαιξε, όχι, τον καθάρισε. Βέβαια δεν έχει exhaust. Εδώ το exhaust το χρειαζόταν. Ο Yike το κερδίζει αυτό. Βλέπω ότι προσπαθεί, περνάει πάρα πολλά spells. Μικρά cooldowns για τον Jarvan. Όπου πετυχαίνει ξυφολόχη, μπορεί να πάρει λίγο heal. Εδώ έχει ασπίτα, θα ζήσει κιόλας. Μπαίνει Nami. Η Nami με νεράκι μπορεί να παίξουν πάλι το fight. Αλλά ο Skins θα κάνει flash από τον τοίχο. Στο τέλος όμως, το κύμα δεν πετυχαίνει. 7 άκουσα, δεν δίνω τώρα. Τώρα θα πάρετε τίποτα, μόνο Sadness θα πάρει λεφτά τώρα. Sadness, στείλε μου PayPal, λεβέντι μου. Εσύ, opinions. Λασάρι μέσα, ο Yahoo θα πάρει την ασπίδα. Καλός ο Κόρκαρος που πηγαίνει και tanky build. Μπράβο ρε Γιώπη! Παιδιά, ο Γιώπα είναι 3-1. Είναι 3-1, πάλι το παλικάρι. Παίζει καλό League of Legends. Ο Skins και ο Γιώπα είναι οι καλύτεροι παίκτες. Και οι παππούδες δυστυχώς δεν βοηθάνε. Δεν βοηθάνε σήμερα. Έχει φάει γκάπο Χούντερ, γκάπο Μίκη. Ωραία, η Vayne με Zeal. Τι θα πάει? Παιδιά, θα πάει Rapid Fire Cannon. Χίλιες φορές να πάει Essence. Κοίτα, βέβαια, το Rapid Fire Cannon μαζί με το Storm Razor είναι ok combo. Γιατί προκάρεις το auto σου γρήγορα, παίρνεις movement speed και μετά κυνηγάς. Θα μου σε πότε μας αρέσει. Για solo και καλό είναι, τώρα για competitive. Κάνει συγκεκριμένα, π.χ. κάνει counter το Rakan, ο Αμούμου. Κάνει counter άτομα τα οποία έχουν dash που μπορεί να ακολουθήσει ή να τα κόψει τα dash. Δηλαδή να δει το animation των dash και να τα κόψει. Πάνω σε Nami νομίζω πως περιμένεις να κερδίσεις τα πρώτα levels ώστε να τους νταϊβάρεις συνέχεια. Δηλαδή ο Corki να κλείσει γρήγορα Trinity και να κάνει συνέχεια jump μέσα συνέχεια. Ο Γιώπα δεν έχει flash. Το ξέρουν από πριν. Ο Μίκη πάλι αστοχή. Μπαίνει μέσα ο Yike. Μπορεί να κάνει διπλό κατακλυσμό και αυτό ακριβώς κάνει. Και ενώ μπορεί να πιάνεται πάλι σκοτώνει, έχουν πάρει 2 kills. Από την πάνω πλευρά είναι low ο leader πάρα πολύ. Και ο Yike, επειδή έχει φύλακα άγγελο μαζί του, μπορεί να πάει πάλι ευθεία. Πιάνουν slow στον Skins, οπότε έχει flash και το ξέρουν από πριν. Μπαίνει μέσα ο Καλίσταλες, 2 φάπες, μπορεί να πάρει το kill. Και ο Yike δεν χάνει καν το GA του. Ενώ ο leader μπορεί η μικρή Ανούλα να είναι χαμένη στη ζούγκλα, αλλά μάντεψε ποιος θα πεθάνει. Χούντερ, πες μου τι ψάχνεις. Πες μου τι είναι αυτό που πέθανε. Ένα ό,τι ήθελε Vayne. Μου αρέσει ότι προσπάθησε. Μου αρέσει ότι δεν το έβαλε κάτω. Please, κάνα, μην πας rapid fire κάνουν ρε φίλε. Σε συμπαθώ πάρα πολύ για να πας rapid fire. Ναι, ο Νοκ έφυγε. Μα δεν μπορούσε να κάνει και κάτι. Okay, ο Νοκ εδώ δεν μπορεί να κάνει κάτι. Είναι full HP όλοι και ο άλλος έχει GA. Ενώ ο Κάνα παίζει το fight πάλι από την αρχή. Exhaust. Πάρα πολύ damage. Kite. Πανέμορφο. Hotel. Τριβάγκο. Παιδιά, υπάρχει ένα μικρό gap ανάμεσα στους top laners. Μικρό. Okay, baby gap. Jesus, φτάνει. Jesus, φτάνει, bro. Τους έχετε σκίσει. Φτάνει. Δεν ρε καν δίκαιο. Θα κατά το fight το ulti. Μπαμ. Και Γιάννη θα πάει και θα πει Αρκούδα. Βλέπετε, τώρα αυτό το game έγινε solo game. Είναι καθαρά solo game. Όπου και να πάνε απλά τρώνε ξύλο. Ωραίος ο Κάνα. Φύγε full Fiend Binder Hands. Πώς λέγεται? Fiend Bolter Hands. Ωραίο item. Έχουν και Σπύρο Σούλη. Εσύ που πας?
Γιώπα λέει που είμαι. Ο Γιώπα λέει πρέπει να παίξω καλά για να με πάρουν του χρόνου αλλού. Οκ, πρέπει να παίξω καλά για να αλλάξω team. Ή να αλλάξει το team γύρω μου. Γιατί ακούστε με λίγο. Ο Wunder φέτος σταματάει το LOL. Ναι. Ο Leader σταματάει το LOL. Ναι. Οπότε Wunder και Leader στην κουλάκ. Αν η SK χτίσει γύρω από τον Γιώπα και τον Skins και φτιάξει ένα roster όπου θα έχει κεντρικό σημείο αυτούς τους δύο, μπορεί ο Μίκη να μείνει κιόλας. Περιμένω Αυτό νομίζω πως ήταν λάθος. Κάποιος τον πέταξε μέσα, αλλά ο Γιώπα χρησιμοποιεί την ευκαιρία για να πάρει ένα kill. Θα σκοτώσει την άμυ, θα ταγκάρει παραπάνω, μπορεί να φάει όμως τον best και θα πέσει κάτω. Και όλο αυτό με μία Vayne να έρχεται από πίσω. Ω Θεέ μου. Ω Θεέ μου, δεν μπορώ να του κάνουμε τίποτα. Τους γκαπάρει. Τους γκαπάρουνε παντού. Connor is good at Vayne top. Like, his movement is very clean. They've still got the ban remaining for another 18 seconds. They're going to TP to bot lane. Oi, αυτό ήταν για σήμερα, Look to end the game right now. Has Connor had to use his QSS? I don't think I haven't actually seen. He just built it just in case. In the top lane skirmish when Nocturne ulted. Yeah, he did. You're right. Λοιπόν, παιδιά, μία γρήγορη μέρα όπως είπαμε. Γιατί νομίζω ότι ο μόνος που χτύπησε το Cone, το λες ότι είπε «Μάγκες μου, έχετε βρωμοϊντάρει το παιχνίδι, τα λέμε στο επόμενο». Ουί, και φεύγει. Πολύ ξύλο. Έχουμε θέαμα White Choco. Ισχύει πως είναι πάρα πολύ καλό για εμάς, γιατί σπάνια βλέπεις ένα πολύ βαρετό παιχνίδι και συνήθως το κάθε παιχνίδι έχει λίγο content από δίπλα του. Ήταν μια γρήγορη μέρα. Ήταν μια γρήγορη, όμορφη μέρα. Refund request form. Παιδιά, να κάνω refund το prediction, ναι ή όχι. Βγήκαν τα φαβορί, δηλαδή G2 και KC, για σήμερα ναι. Εντάξει, έπαιζαν τα φαβορί με τους τελευταίους. Ό,τι άλλο και να περίμενες θα ήταν δύσκολο να βγει. Ήταν νούμερο 1 και 2 ομάδες με νούμερο 9 και 10 κάτι. Και ισχύει, φάγαμε scam. Οι άλλοι δεν έπαιξαν ούτε ένα αμούμου μαζί με Diana κόμπο σε ναρ τείχο. Τίποτα. Δεν ξέρω αν θέλω να κάνω refund ή όχι. Το σκέφτομαι. Όχι, εντάξει, δεν θα κάνω. Θες κάτι, βάλετε πόντους στους SK. Βάλετε τα χεράκια σας, βγάλετε τα ματάκια σας. Ποιος βάζει πόντους στους SK, bro? Are you crazy? That could have been an email. Are you crazy? Yeah. How does it feel playing a game like this when you're dominating so much? Yeah, I mean, do you feel like you're having more fun, like trying SK stuff? can I? I mean, I had a lot of fun. It's the same as the Heretics game, basically. I feel like we're playing very good right now, and we win some game pretty fast, so that's good for us. And I guess this was like the most messy game. Did some mistake like all of us, but I have fun. Όταν έχει 5 απόδοση SK και 1 KC, φίλε, μην βάλεις πουθενά το, κατάλαβες. Είναι μερικές φορές όπου δεν βάζετε, αλλά αν δεν βάζετε μετά γκρινιάζω εγώ. Και μπορεί να θέλετε να αποφύγετε την γκρίνια του TL Nero. Το ακούω λίγο. Παιδιά, γκρινιάζω αρκετά. Δεν νομίζω. How does that happen? What are you doing that no other team is doing? Don't spill your secret, okay? But like, έχουμε Insta παρουσιάστριας, εννοείται λεβέντη μου. Για σένα θα έχω τα πάντα εδώ. Κάνε follow. Οκ. Μπορεί οι φωτογραφίες που θα δεις όταν μπεις στο Insta να είναι διαφορετικές. Άρα, same profile, trust me. It's very easy to play the map basically, and I feel like we just get our leads like individually, kind of like all the lanes and jungle, and then objectives and. Τη μέρη να ρωτήσουμε αν γκρινιάζεις. Bro, what do you mean? Δεν γκρινιάζω ποτέ. Είμαι το καλύτερο παιδί. Είμαι high-key. Το καλύτερο παιδί. Λοιπόν, Μπόγιος. Big Μπόγιος. Ωραία μέρα σήμερα. Δεν νομίζω ότι καθίσαμε πολύ. Αν σταματήσεις την γκρίνια, πάτησαν follow. Μα γκρινιάζω όντως. Προμούσε αλήθεια είναι σου πήρε λίγη ώρα να το γράψεις. Σου πήρε λίγη ώρα. Λοιπόν, αύριο τι γίνεται? Χθεσινό game T1 δεν το ανέβασα στο YouTube. Δεν το ανέβασα γιατί δεν ήταν και πάρα πολύ ωραίο. Γι' αυτό δεν το ανέβασα. Θέλω να ανεβάζω τα ωραία παιχνίδια YouTube, να μένουν τα καλά.
Το χθεσινό νομίζω ήταν λίγο irrelevant, λίγο η T1 να τρολάρουνε και μετά να κερδίζουν το game. Αλλά θα έχουμε διάφορα games, θα δω τι θα ανεβάσω τώρα. Λοιπόν, για αρχή κλείνω από το YouTube. YouTube, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα που περάσατε σήμερα. Ξέρω ότι δεν ήταν πάρα πολύ hype μέρα, αλλά σας ευχαριστώ έτσι και αλλιώς που ήρθατε, καθίσατε και γράψατε όσοι γράψατε και έξω. Οπότε, κλείνω YouTube και να σας πω τι κάνουμε στο Twitch. Θα σας πω το πρόγραμμα για το Twitch, που είναι το YouTube, από όπου κλείνω.